Καλησπέρα σας, κύριοι συνάδελφοι. Έχουμε απαρτία. Κατά συνέπεια, μπορούμε να ξεκινήσουμε τη σημερινή μας συνεδρίαση. Προέκυψαν τρία θέματα τα οποία χρήζουν συζήτηση πρώην ημερησίας διάταξης. Το ένα αφορά την έκθεση υπογραφής ενός Χρυσιδανείου για μια γεώτηση που διάλεξε ο κάτοικος του οικοπαίδου. Το άλλο αφορά στην παράταση προθεσμίας εκτέλεσης έργου με τίτλο Οργάνωση Ιστορικής και Πολιτιστικής Πληροφορίας και Διάχυσής τους στο δημόσιο αστικό χώρο. Και το άλλο αφορά στον κανονισμό κοινόχρηστων χώρων. Θεωρήθηκε πως είναι επίγοντα, μπορούν να μας δώσουν εξηγήσεις από αυτού. Ο κύριος Μπουτσάς, κύριε Μπουτσά, τι είναι λογικό που επιβάλλουν τώρα τη συζήτησή τους. Πες θα μας παρακαλώ. Τα θέματα τα οποία δεν κάνουν την υπηρεσία. Όταν αφορά την παράταση προθεσμίας εκτέλεσης έργου, είναι μια τεχνική διαδικασία, αφορά το έργο του αν δεν θα πραγματοποιεί σιγά σιγά έχει να κάνει με τα λόγια τα οποία θα προσθεθούν σε διάφορες πόλεις. Ουσιαστικά ζητείται παράταση μέχρι και την 16η Ιουλίου του 2019. Για ένα μήνα δηλαδή. Το άλλο θέμα σε παρακαλώ και μετά να αποφασίσουμε να πάμε για συζήτηση. Το δεύτερο θέμα έχει να κάνει με την τροποποίηση του υφιστάμενου κανονισμού παραχώρησης κοινόχρηστων χώρων. Μαζί με θέματα τα οποία έχουν να κάνουν με την ψήφιση της εφαρμογής του, καθώς και με μερικές διατάξεις που αφορούν με την τοπική κοινότητα γενικών. Μια πολύ μικρή εισήγηση. Ο κανονισμός ψηφίστηκε το 2018. Σε γενικές γραμμές αντιμετωπίζει πάρα πολλές καταστάσεις. Προσπαθήσαμε να το κάνουμε με την βοήθεια της τεχνικής υπηρεσίας του Οικονομικού και του Τμήματος Ανάπτυξης λίγο πιο αντιπροσωπευτικό, να τηρήσουμε κάποιες διατάξεις οι οποίες είναι υπέρ των συμπολιτών μας που είναι με ειδικές ανάγκες και έχουν ιδιαίτερες συνθήκες μετακίνησης στους συνέχους χώρους. Και επίσης προσπαθήσαμε να προτείνουμε την ψήφιση της ισχύως του κανονισμού σε όλο το δημοπαίδας. Στην φάση που βρίσκεται τώρα το νούμερο της τροποποίησης, θεωρούμε ότι μπορεί πολύ εύκολα να ισχύσει και να λάβει σε όλες τις περιπτώσεις που μπορεί να ισχύσει σε όλη την επικράτεια του δημοπαίδας. Και τέλος, έχουμε κάνει με την εισήγησή μας στο τοπικό και την αντίστοιχη επανεισήγηση του τοπικού, την θετική εισήγηση του τοπικού προς την Επιτροπή Ζωής. Έχουμε τροποποιήσει λίγο τις οικονομικές ζώνες εντός της κοινότητας γεννησών, οι οποίες ίσχυαν από το 2001 μετά λάθος και θεωρητικά δεν αντιπροσωπεύαν την πραγματική κατάσταση που έχει πέσει το Δήμος, η κοινότητα γεννησών, στην παρούσα χρονική στιγμή. Ωραία, κύριε Μπουτσά, ευχαριστώ. Κύριε Ρεάλη, για το Χρυσιδάνειο. Προέκυψε τώρα. Η αίτηση αυτή είναι να εξοπλίσουμε το Δήμαρχο να υπογράφει τα Χρυσιδάνεια με τους αγώνες που μας έχουν παραχωρήσει 100-200 πραγματικά για τις ερωτήσεις που ισχύουν λόγω των παράξεις ιδιοκτήτες και ρωτικά αλλάζουν και αυτά τα σκοπίκια του Χρυσιδάνεια. Εξοπλίσουμε το Δήμαρχο για να μπορεί να υπογράφει. Τα θέματα αυτά είναι λοιπόν προεμβρησής διάταξης. Προτείνω, αν υπάρχει βούληση του σώματος, να τα συζητήσουμε. Δεν νομίζω να μας πάρουν χρόνο για να προχωρήσουμε στα υπόλοιπα. Ναι, κύριε Καστέλη, παρακαλώ. Κύριε Πρόεδρε, θα διαφωνήσω με το θέμα προημερήσιας συζήτησης για την τροποποίηση του κανονισμού κοινόχρηστων χώρων. Θα θέλαμε αυτό το θέμα να αρχίσει σε κανονική συνεδρία, να ακούσουμε τις απόψεις των καταστηματαρχών, προφανώς των εκπροσώπων τους και κανονικά έπρεπε να περάσει από την Επιτροπή Διαβούλευσης. Για να έχουμε μια πιο ολοκληρωμένη άποψη, να ακούσουμε και αυτές μόνο τις φωνές. Δεν λέμε ότι είμαστε αντίθετοι στο σχέδιο που κατατέθηκε. Το μελέτησα βέβαια εγώ επισταμένος. Έχει πάρα πολλά θετικά στοιχεία. Ωστόσο όμως, για λόγους δημοκρατικούς και ιδεολογικούς, πρέπει να κρατήσουμε κάποια προσχήματα και αν μη τι άλλο, πρέπει αυτοί οι άνθρωποι να ακούσουν τη φωνή τους και να αποφασίσουμε μετά. Γι' αυτόν τον λόγο, εμείς είμαστε αντίθετοι στην συζήτηση προημερήσιας διάταξης. Ναι, κύριε Βουτσά. Απαντήστε επικορατήμου,
σε ανάλυση του κανονισμού. Οι τροποποιήσεις οι οποίες προκρίνονται επουδενή δεν αναιρούν αυτά τα οποία λέει ο κανονισμός. Γίνονται λίγο πιο συγκεκριμένα. Στην πραγματικότητα, αυτό που ζητούμε να ψηφιστεί εκτός υπηρεσίας είναι αρχικά το να μπει ο κανονισμός σε ισχύ. Ο κανονισμός είχε ψηφιστεί το 2018. Έχει γίνει και απόφαση αυτή στο οποίο αναφέρεστε, φαντάζομαι. Παρ' όλα αυτά, δεν υπάρχει ποτέ η απόφαση του Νομικού Συμβουλίου που να ορίζει σε ποιες περιοχές του Δήμου Πέλλας ο κανονισμός αυτός, όπως ισχύει, χωρίς τροποποίηση του, μπορεί να εφαρμόζεται. Αυτό στην ουσία που έχει ανάλυση. Έχει αποτέλεσμα. Εγώ είπα να μην συζητηθεί προημερήσια. Να πει σε ψηφοφορία. Αν περάσει η πρόταση σα να συζητηθεί, θα συζητηθεί. Και αν περάσει η πρόταση μου να μην, θα πει σε χρόνο. Δεν θέλω να πω στην ουσία. Όχι, δεν πήγα στην ουσία. Απλά σα γνωρίζω. Αλλά δεν παίρνω. Εγώ θέλω να εξηγήσω ότι αυτό που ζητάμε δεν έχει να κάνει με διαβούλευση όμω. Οι λόγοι του οποίου ζητάμε είναι διαβούλευση. Αυτό δεν συζητάμε για διαβούλευση. Εμείς συζητάμε για το αν θέλουμε να θέσουμε την κανονισμό σε ισχύ. Αν ο κανονισμός τεθεί σε ισχύ, ουσιαστικά μπορεί να τεθεί στην παρούσα του χωρίς τροποποίηση. Είναι ένα άσχετο θέμα με το οποίο Κύριε Θεοδωρίδη, Θεόδωρε. Κοιτάξτε, το μελετήσαμε το θέμα. Πραγματικά πρέπει να υπάρχει μια δυσκολία γιατί για τους νέους συμβούλους ο κανονισμός είναι άδικος. Κάναμε μια προσπάθεια εκμέλωσης εμείς ως συνδυασμός και είδαμε ότι θέλουμε λίγο χρόνο και ταυτόχρονα πρέπει να μιλήσουμε και για τους επαγγελματοβητές. Δεν λέω για τη διαβούλευση για αυτό. Πότε προβλέπετε να είστε έτοιμοι, κύριε Θεοδωρίδη? Πιστεύω μέσα σε μια εβδομάδα να είμαστε έτοιμοι να. Θέλω να πω δηλαδή ότι εφόσον υπήρχε βούληση ερωμένος, θα μπορούσε να κάλεσε να ενημερωθείτε. Δεν μπορούσαμε να Άλλωστε, ενημερωθούμε. Θέλουμε να ενημερωθούν και καταστηματάκια. Αυτό θέλω να πω. Και επιπλέον, θέλουμε να βγει και σε όλο το Δήμο. Είπατε για το Δήμο Πέλλας, δεν αφορά μόνο την πόλη για του όλου, δεν είναι. Δεν αφορά και του υπόλοιπου. Άρα λοιπόν θα θέλαμε να είναι χρόνο να ενημερωθούν και οι άνθρωποι που θα κάνουν χρήση αυτού του κανονισμού. Αυτό θέλω να πω. Και εγώ σε γενικές, κύριε Κουτσά, καλό μου φαίνεται. Εγώ από αυτό δεν είναι καλό. Αλλά ήρθα σε επαφή με το να το δούμε. Και επειδή είναι του 18ου κανονισμός και εμείς είμαστε καινούριοι Δημοτικό Συμβούλιο, παράκληση να το πάτε στο επόμενο του Συμβούλιο. Έχουμε κανένα λόγο που διαβάζετε. Να σας εξηγήσω. Το λόγο να το πούμε θέλουμε να το δούμε σήμερα και γι' αυτό κάνουμε και την προσπάθεια να στείλουμε όλα τα στοιχεία όσο δυνατόν νωρίτερα για να έχετε ενημέρωση. Γι' αυτό λάβω και πολλά email στην πορεία της εβδομάδας. Είναι το γεγονός ότι οι άλλες προτασμάτων είναι αιτήσεις και ημερολογιακά αιτήσεις. Που σημαίνει ότι μία από το 2020, αν έστω και ένας καταστηματάρχης έρθει στο οικονομικό και κάνει άδεια με βάση τον παλιό κανονισμό, ο καινούργιος κανονισμός θα μπορεί να ισχύσει, θέλω να πω με δίκιο τρόπο, από το 2021. Και εμείς είμαστε καινούργιοι, έτσι. Τουλάχιστον στη δικιά μου δουλειά, εγώ το αναλόγω θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ βασικό να υπάρχει κανονισμός ο οποίος να είναι σε ισχύ. Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε κανονισμό σε ισχύ. Ο κανονισμός που ισχύει είναι του Δήμου για τη ζώνη. Και ο οποίος ισχύει συγγνώμη και στην Μικρή Αβρύση και στο Μεγαλύτερο. Ευχαριστώ για την απάντηση. Θα πω το δίκιο ακριβώς αυτό. Του Δήμου για τη ζώνη θέλουμε να τον δώσουμε και στους δίπλα παλιές τοπικές κοινότητες. Δηλαδή είναι καλό να γίνει γνωστό. Δεν είναι άσχημο να το κάνετε. Αλλά να σας ενημερώσω και το ξέρετε, φαντάζομαι και από το Δήμο και από το Πρόεδρο ιδιαίτερα, ότι αυτό το καιρό θα πάμε αρκετές ώρες μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Γιατί έχουμε το Δημοτικό Πρόγραμμα, έχουμε τον προπολογισμό, δηλαδή θα γίνουν απαλωτά συμβούλια, μην είστε τόσο βιαστικός. Δηλαδή, θα πάμε στο επόμενο συμβούλιο που φαντάζομαι θα γίνει μια εβδομάδα, 15 μέρες, δεν ξέρω πόσο. Θα το βάλουμε εκεί. Δεν είναι κάτι το οποίο είναι τόσο βιαστικό. Το θέλω να πω. Θα ψηφιστεί σε 10 μέρες. Ευχαριστώ πολύ για τον Θεοδωρίδη. Κύριε Θεοδωρίδη, Ηλία, εσείς, ποια είναι η άποψή σας? Εγώ δεν βλέπω διαφωνίες ουσίας της υπόθεσης. Κατά την γνώμη μου θα μπορούσε να ψηφιστεί και σήμερα, να περάσει και σήμερα ο κανονισμός για να μην υπάρχει αυτό το κενό. Και αυτό το βλέπω και οι άλλοι συνάδελφοι δεν έχουν διατυπώσει αντιθέσεις ουσίας. Κατά την γνώμη μας μπορεί να ισχύσει ο κανονισμός. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Παπαδοπούλου. Επειδή πήραμε μέσω mail το θέμα, όχι χθες, δεν πρόλαβα προσωπικά να το βρω καλά. Θα
με το να δοθεί μια παράταση, αλλά και εκτός αυτό νομίζω ότι και οι συνάδελφοι αυτό που είπαν, το να μπορεί να γίνει και μια συζήτηση με αυτούς που αφορά άμεσα τους καταστηματάρχες και τους δημότες που έχουν σπίτια ή μικρομάγαζα. Και μάλιστα ο συνάδελφος ο κ. Ζουτζάς αναφέρθηκε και η αλλαγή οικονομικών ζωνών. Δηλαδή και αυτό είναι κάτι νομίζω που πρέπει να το δούμε. Πιστεύω ότι είναι μια καλή πρόταση το να συζητηθεί σε κάποια άλλη στιγμή. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ θέλω να πω ότι ο χρόνος που χάνεται δεν αναπληρώνεται. Και επειδή όλοι προφανώς επιθυμείτε να τρέξουν οι διαδικασίες, μάλλον οι αναφορές δεν βολεύουν. Πάντως, ο κ. Θεοδωρίδης ο Ηλίας, από την τοποθέτησή του, κατάλαβε ότι αντιλαμβάνεται ότι δεν πρόκειται περί αλλαγής του κανονισμού. Ο κανονισμός πέρασε από τη διαβούλευση, πέρασε από όλα τα στάδια τα οποία προβλέπονται το 2018, αλλά ατυχώς και δεν ενημέρωσε η οικονομική υπηρεσία. Υπάρχει ένα άρθρο το οποίο ήταν δεσμευτικό για να ξεκινήσει και ουδέποτε υπήρξε τέτοιου είδους εισήγηση. Άρα δεν μιλάμε περί αλλαγής του κανονισμού. Αυτά εδώ έχουν ξεκαθαριστεί, έχουν τακτοποιηθεί από το 2018 που ψηφίστηκε ο κανονισμός. Και διαβούλευση έγινε για τους καταστηματάρχες, φωνάξαμε και τις απόψεις τους ακούσαμε. Και αν μπαίνουμε κάθε φορά σε αυτήν εδώ τη διαδικασία, νομίζω ότι ποτέ δεν θα ξεκινήσει. Τέλος, επειδή όλοι έχω την εντύπωση ότι ενοχλείστε από κάποια πράγματα που πιθανότατα συμβαίνουν από καταστηματάρχες έτσι, οι οποίοι δεν σκέφτονται πολύ, ούτε νοιάζονται πολύ για τον δημόσιο χώρο, αλλά ούτε σκέφτονται τους θεσμούς, μάλλον θα έπρεπε να αποφασίσουν να ξεκινήσει το ταχύτερο δυνατό να μπει σε εφαρμογή αυτός ο κανονισμός. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Κούβα. Μία τελευταία διευκρίνηση από μένα. Δεν πρόκειται σήμερα να μιλήσουμε για τις τιμές που θα εφαρμοστούν σε κάθε ζώνη. Οι τιμές, όχι για όσους δεν το αντιλήφθηκαν προφανώς. Ωραία. Αυτός εδώ ο κανονισμός έχει ψηφιστεί ομόφωνα το 2018. Θέλετε να πατώνει και Δευτερίδης θα εκκλησίσει. Ένας από αυτούς. Τώρα θα σας πω. Τώρα θα σας πω, μισό λεπτό. 13 Νοεμβρίου του 2018, παρόντες είναι Αυγαριάδης. Το 18. Τώρα το 19. Άρα το 18 που πέρασε από εμάς θα έπρεπε να περάσει και στο στάδιο Ιανουάριος, Φεβρουάριος, Μάρτιος, Απρίλιος, Μάιος. Πριν το Μάιο. Έπρεπε να περάσει. Να μην πούμε για τις εκλογές. Ότι το αφήσαμε λόγω εκλογών εννοείται. Αυτό εννοείται, δεν το εφαρμόσαμε. Άλλαξε η διοίκηση εγώ μέσα σε διάφορες. Αλλά αυτή είναι η λογική. Δεν είναι κατάσταση κύριε Θεοδωρίδη. Δεν θα το πάρει να πει εγώ έχω διευθύνει. Σας παρακαλώ. Ήθελα να κάνω απλά τη διευκρίνηση προς το σώμα για όσους δεν το γνωρίζουν ότι σήμερα δεν αποφασίζουμε για τις τιμές που θα εφαρμοστούν σε κάθε ζώνη. Μα φαντάζεστε ότι δεν το διαβάσαμε και το λέμε. Κύριε Θεοδωρίδη, τελευταία φορά. Αν είναι δυνατόν δηλαδή. Γιατί δεν θέλω να σου πω το θέμα. Ακούσαμε λοιπόν όλοι να ψηφίσουμε. Αν θα συζητήσουμε ή όχι. Λοιπόν, ποιοι είναι υπέρ της άποψης να συζητηθεί. Πώς είμαστε παρόντες, Κοντοφώνη? Είμαστε... Τώρα είναι ο κύριος Ελευθερίου. Μόνο. Πώς είναι? 21 χέρια σηκωμένα είναι. Λοιπόν, τα υπόλοιπα πόσα είναι? 20 είναι τα χέρια σηκωμένα. 15 και 5 είναι σηκωμένα. Εμένα να βάλετε. Σηκώμενα Αναστασία. Λοιπόν, εντάξει. Επομένως. Κύριε Κυριάκο, ελάτε να βάλετε φωτογραφία, σας παρακαλώ. Ελάτε να βάλετε φωτογραφία, να ξέρω τι... Επομένως, προχωράμε στη συζήτηση.
Κύριε Κουτσά, αναφερθείτε στο κανονισμό. Εντάξει, σας παρακαλώ. Γιατί έχουμε πολλά θέματα. Νομίζω ότι είναι πιο παραγωγικό το να μου πει κάποιες διευθύνσεις που χρειάζεται, διότι το να κάτσουν να αναγνώσουν όλες τις ερωτήσεις νομίζω ότι είναι περιθώριο. Τα βασικά σημεία σας παρακαλώ. Ναι, με συγχωρείτε. Λοιπόν, τα βασικά σημεία της τροποποίησης, καταρχήν, έχει να κάνει κυρίως με τη χρήση κοινόχρηστου χώρου από επαγγελματίες καταστήματα γενικού ενδιαφέροντος και ανταγωνιστικά. Έχουμε μία πολύ ξεκάθαρη ανάλυση του πώς δίνεται η άδεια χρήση των προσβατισμάτων στον κεντρικό πεζόδρομο των Γεννησών και τους πεζόδρομους που είναι παράδειγμα του κεντρικού πεζόδρομου. Σας έχει στάλει και χάρτης για την πιο εύκολη αντίληψη μένου. Δίνουμε μια ανάλυση στο πώς μπορεί να γίνεται χρήση των προσβατισμάτων σε καταστήματα τα οποία είναι όμορα στο κατάστημα γενικού ενδιαφέροντος ή σε καταστήματα τα οποία είναι στο απέναντι πεζοδρόμιο. Έχουμε κάποια στοιχεία τα οποία ζητάμε περαιτέρω στην φάση της αδειοδότησης. Κάποιες διατάξεις κοινωνικές, τις οποίες ζητούμε πλέον να υπογράφουν την πλήρη στην μηχανικό ότι τηρούνται. Έχουμε το θέμα των ανεμοφρακτών, το οποίο ενώ το Συμβούλιο Αρχιτεκτονικής το 2014 για την μορφή των ανεμοφρακτών στο σύνολο του Δήμου Πέρας έχει κάνει μια πρόταση η οποία περιλαμβάνει και την θεμελίωσή της. Κακώς στον κανονισμό υπήρξε μια παράγραφος η οποία αναφερόταν σε διαφορετικούς τρόπους θεμελίωσης, ενώ ήταν δεσμευτική απόφαση του Συμβουλίου, οπότε ουσιαστικά αφαιρέθηκαν οι διάφοροι τρόποι θεμελίωσης οι οποίοι δεν συμβάδισαν με την απόφαση του Συμβουλίου Αρχιτεκτονικής. Και διάφορες ερωτήσεις οι οποίες νομίζω ότι κάνουν πιο ξεκάθαρο οργανισμό χωρίς να αλλάζουν ιδιαίτερα πράγματα. Τώρα, σε ό,τι αφορά το θέμα των οικονομικών ζωνών στο Δήμο, έχετε πάρει ένα χάρτη. Αυτός ο χάρτης ουσιαστικά αφήνει τη ζώνη Α, που είναι και θεωρητικά η ζώνη που έχει και τη μεγαλύτερη σχεσιμότητα στο πεζόδρομο, στο βασικό κομμάτι του πεζοδρόμου και στους παραδρόμους του πεζοδρόμου. Τροποποιεί την πλατεία Μάρκη, τα πεζοδρόμια τα οποία ήταν προς την πλατεία σε ζώνη Α και τα ζώνη Β. Βγάζει από τη ζώνη Α και τη βάζει σε οικονομικότερη ζώνη, τη ζώνη Β, την περιοχή η οποία βρίσκεται μεταξύ της οδούς Τράνζης και της Βενιζέλου που είναι ο πεζόδρομος, που ήταν μια περιοχή η οποία γενικά δεν είχε ανάπτυξη των προσβατισμάτων και ουσιαστικά είναι μικρή περιοχή που πρέπει να δώσουμε ένα κίνητο να συνανεύει. Κρατάμε όμως ψηλά την περιοχή που είναι γύρω από τον Αγιώργη, η οποία και είναι κινήσιμη περισσότερο εμπορικά σε καταστήματα και με την ανάπλαση την οποία υπολογίζουμε ότι θα κάνουμε, θα γίνει ακόμα πιο ωραίος χώρος για να προσελκύσει επιχειρήσεις. Άρα και στο Δήμο. Τέλος, το τρίτο θέμα, ζητούμε να τεθεί σε ισχύ ο κανονισμός σε όλη την περιφέρεια του Δήμου, διότι θεωρούμε ότι οι διατάξεις οι οποίες υπάρχουν, είτε είναι γενικές είτε είναι ειδικές για τα καταστήματα και για οποιαδήποτε είδους καταστημάτων, μπορούν να καλύψουν το σύνολο του Δήμου Πέρας. Έχουμε προσπαθήσει να δώσουμε περισσότερο χώρο σε ΑΜΕΑ. Το 1,5 μέτρο πλάτος του πεζοδρομίου, το οποίο ίσχυε στον πρώτο κανονισμό, το κάναμε λίγο πιο συγκεκριμένο αναφέροντας ότι είναι 1,5 μέτρο από την αρχή του Κασπέδου, αλλά σε περίπτωση που υπάρχουν εμπόδια, είναι πολύ βασικό, θα πρέπει να αφήνεται ελεύθερος χώρος εμποδίων, τουλάχιστον ένα 20, γιατί έχει παρατηρηθεί το φαινόμενο να υπάρχει χώρος 1,5 μέτρο από την αρχή του πεζοδρομίου, αλλά σε αυτό το χώρο μέσα να υπάρχουν και δέντρα ή καθαρά ή στάσεις αστυνών, το οποίο ουσιαστικά σημαίνει ότι δεν περισσεύει χώρος για καροτσάκια κτλ. Τη διατάσεις νομίζω ότι ξέρετε, βλέπετε πολύ εύκολα στα πεζοδρόμια, κυρίως στην πλατεία, αλλά και σε άλλα μέτρα πεζοδρόμια. Και νομίζω ότι βλέπετε την περίπτωση και στα στενά του πεζοδρόμου, τα πεζοδρομημένα στενά του πεζοδρόμου, τα οποία σε γενικές γραμμές δεν τηρούν ούτε τον κανονισμό αυτό ο οποίος ισχύει μέχρι τώρα, ούτε και τον κανονισμό ο οποίος βάσει του οποίου δινόταν η οικονομική του άδεια για την ανάπτυξη των πεζοδρομών. Σε γενικές γραμμές αυτά είναι. Τώρα σε ειδικές διατάξεις να πούμε πολύ ευχαρίστως να εξηγήσω το σχετικό των υπηρεσιών πίσω από τις
συγκεκριμένες τροποποίησεις. Ναι, κύριε Θεοδωρίδη, παρακαλώ. Αναφερθήκατε σε πρώτη δεύτερη ζώνη, πάντως πολύ καλά. Αλλά έρχεται δηλαδή στην πρώτη. Αυτό ακριβώς είπαμε για αυτό δεν το ψηφίσαμε. Δηλαδή στην πέρα, τι θα κάνει στα πεζοδρόμια. Στην κρύα βρύση, πώς θα τα κάνει. Εδώ αναφερθήκατε συγκεκριμένα στις τράνσεις, πώς θα το κάνει. Αυτά όλα θέλουμε να τα συζητήσουμε. Αυτός ήταν ο λόγος που ζητήσαμε την αναβολή. Πιθανότατα δεν είναι κατανοητή. Και πλέον πάρω επιχείρημα που ανέφερε ο Στάθης, ο κ. Καστερίδης. Αυτό έχει το θέμα από 18 τόσοι μήνες. Επιτροπή δεν βούλησε οι προηγούμενοι, δεν το φέρατε. Και τώρα θέλετε έκτακτα να το περάσουμε. Μην μας ρωτάτε μας. Εσείς το ψηφίσατε, εσείς θα το βοηθήσετε. Ευχαριστώ. Να ρωτήσω λίγο. Δεν κατάλαβα καλά τι είπατε για την πλατεία Μάνου. Τι γίνεται, κάποια αλλαγή. Στο πλευρά της πολιτικής ζώνης. Ναι. Κάποια την πλατεία Μάνου. Η πλατεία Μάνου ήταν από το 2001, διότι οι ζώνες αυτές ισοδύνουν για ζώνες ήταν από τότε, ως ζώνη Β. Την πλατεία Μάνου συγκεκριμένα την μετατρέπουμε στη ζώνη Α. Απλά να απαντήσουμε στον κύριο Θεοδωρίδη ότι βάσει αυτού που ίσχυε, όλες οι υπόλοιπες περιοχές εκτός του πεζοδρόμου θεωρούνται οικονομική κατηγορία Γ. Κύριε Θεοδωρίδη, όλες οι υπόλοιπες περιοχές θεωρούνται οικονομική κατηγορία Γ. Όλες οι υπόλοιπες περιοχές. Επίσης, να πω το εξής, που είναι πολύ προσωπική άποψη, εφόσον έχουμε κανονισμούς σε ισχύ, θα υπάρξει και η πραγματικά παραγωγική τριβή μεταξύ ημών, όσο είμαστε εδώ, των καταστηματαρχών και των υπηρεσιών, προκειμένου να τροποποιηθεί προς το καλύτερο κανονισμό. Έτσι, η άποψη μου πραγματικά είναι αυτό το λέω πολύ κοντά. Να ψηφίσουμε λοιπόν. Νομίζω ότι ο κ. Κωστάς εξήγησε πολύ καταπληκτικά τι ψηφίζουμε. Εγώ μία διευκρίνηση θέλω να κάνω. Ότι οι ζώνες Α, Β, Γ έχουν ήδη προκαθοριστεί. Με αυτήν εδώ την τροποποίηση, με εξαίρεση την πλατεία Γκόνου Γιώτα, μειώνουμε την περιοχή της ζώνης Α, η οποία μετατρέπεται σε ζώνη Β. Γίνεται μια ελαφρά μείωση, πέριξ του πεζόδρομου. Αυτή είναι η άποψη. Όλα τα άλλα είναι προκαθορισμένα από το 2018. Και φυσικά, όπως εξήγησε και ο κ. Αντιδήμαρχος, όλα τα υπόλοιπα είναι ζωνικά. Ευχαριστώ. Προχωράμε λοιπόν στη ψηφοφορία. Μια ερώτηση μόνο θέλω. Ναι, κύριε Καστερίδη, παρακαλώ. Στο άρθρο 6 γενικές αρχές, παράγραφος 5, δεν είναι δυνατή η παραχώρηση του κοινού του χώρου και από τις δύο πλευρές του πεζοδρομίου, ακόμα και αν απομένουν στο ενδιάμεσο του 1,5 μέτρο που προβλέπει ο κανονισμός για την ομαλή ασφαλή διέλευση των πεζών. Αυτό ισχύει παντού. Παντού στα πεζοδρόμια. Στα πεζοδρόμια. Φυσικά και μιλάμε για το. Δεν μιλάμε για χρόνους κυκλοφορίας, γιατί πρέπει να έχεις άδεια για την αστυνομία και χιλιάδιο κοινωνία. Δεν μιλάω για αυτό το πράγμα. Μιλάω για τον πεζόδρομο. Οι πρόσωποι αφήνουν εμείς απέναντι, δεν θα βγάζει. Αυτό είναι το πρόβλημα. Στα πεζοδρόμια. Εγώ διαβάζω ακριβώς τι λέει το άρθρο 6 παράγραφος 5. Δεν είναι δυνατή η παραχώρηση του κοινόχρηστου χώρου και από τις δύο πλευρές του πεζοδρομίου, ακόμα και αν απομένουν στο ενδιάμεσο 1,5 μέτρο που προβλέπει ο κανονισμός. Τι εννοεί αυτό. Εννοεί ότι αν има ένα πεζοδρόμιο το οποίο. Γιατί λέμε, συγγνώμη, εγώ να ολοκληρώσω για να μου δώσει μια απάντηση. Γιατί λέμε ότι γίνεται η ανάπτυξη των υπαρχοσυγκαθισμάτων με απαραίτητη προϋπόθεση να είναι 4 μέτρα. Έτσι δεν είναι για πρώτα τα αυτοκίνητα. Σε περίπτωση έκτακτης ανάγκης του ένα το άλλο πεζοδρόμιο. Γι' αυτό το 5 συγκεκριμένα πιο αφορά το πεζοδρόμιο. Αυτό που είπατε, συγγνώμη, για τα 4 μέτρα μεικτή ζώνη ή τα 3,5 στην 1,5 ζώνη, ισχύει στους πεζοδρόμους. Αυτό που αναγνώσατε ισχύει στα πεζοδρόμια. Στα πεζοδρόμια, λοιπόν, όταν έχουμε ένα πεζοδρόμιο το οποίο και παραμένει. Στα 4 μέτρα, το 1,5 αυτό που
Αν λοιπόν έχουμε ένα πεζοδρόμιο το οποίο είναι 5 μέτρα, θα μπορούσε ένα κατάστημα να πει ότι στείλω 2 μέτρα μπροστά στην πρόσωψή μου, στείλω 1,5 μέτρο απέναντι και αφήνω το 1,5 μέτρο που ζητά στην δεύτερη ζώνη διέλευση. Θα μπορούσε όμω το ακριβώ με τα κατάστημα να πει ότι εγώ θέλω να χρησιμοποιήσω το 1,5. Εγώ το αντιλαμβάνομαι διαφορετικά. Ότι δεν μπορεί να βγάλει την άλλη και πρέπει να φέρνει. Ναι, δεν μπορεί, αυτό είναι δεδομένο. Αλλά έχει το 18, το ψηφίσαμε αυτό το 18. Δεν το τροποποιήσαμε αυτό. Δεν μπορεί να βελτιωθεί τη δόση. Σαφέστατα. Απλά είναι. Δηλαδή, κάναμε λάθο που βγάλαμε. Γιατί το λέω αυτό πρακτικά να σου πω. Ότι δεν υπάρχει περίπτωση να μην γίνει ανάλυση κατά του καθίσματο ενώ υπάρχει περισσότερο στο απέναντι. Πιο πολύ χρειάζεται. Τώρα να πάμε στα χωριά, γιατί λέει ο κανονισμό ότι εφαρμόζεται παντού. Να έχει δηλαδή και μια πρακτική. Να το ψηφίσουμε, αν όμω λάθος το λίγο, να το τροποποιήσουμε, δηλαδή να πει αυτό το 1,5 μέτρο, εάν μην μπορεί να είναι απέναντι. Σας λέω πραγματικά ότι εφόσον ισχύσει ένα κείμενο, πραγματικά θα υπάρξουν και άλλες τροποποιήσεις που θα πλησιάσουν πιο πολύ την πραγματική κατάσταση. Το θέμα του 1,5 μέτρου συγκεκριμένα προέκυψε από το 18 και ο λόγος προέκυψε από το εξής. Ότι μπορεί 2 όμορα καταστήματα, ο ένας καταστηματάκης να επέλεγε να αφήσει το 1,5 μέτρο στο κέντρο και ο ακριβώς του καταστηματάκης να επέλεγε να αφήσει το 1,5 μέτρο από το πεζοδρόμιο. Άρα λοιπόν θα υπήρχε ένα 1,5 μέτρο ζώνη η οποία κάπου θα κοβόταν και θα έπρεπε να γίνει ένα ζυγζάκ. Γι' αυτό βγήκε μια τυποποίηση. Όλη η ιστορία του κανονισμού είναι τυποποίηση. Η τυποποίηση για να είναι εύκολο έλεγχο και να μην είναι ακόμα εσύ και ο κανονισμό του προηγούμενου θα διορθωθεί. Έχει αυτό το νόημα μια τροποποίηση. Γι' αυτό κάνουμε πολλές τροποποίησεις για να το τώρα θες ένα πεζόδρομο που να μην αναρτήσει απέναντι αν δεν υπάρχει άλλο γρήγορος λαγιασμό απέναντι. Δεν υπάρχει όλοι όταν δεν υπάρχει το απέναντι, όταν δεν έχει μαγαζί απέναντι. Δεν το διευθύνεις. Για πεζοδρόμο, στο πεζόδρομο το γράφω, άμα δεν θέλει είναι το άρθρο 7, 8 και 9 τα καινούργια για τους πεζοδρόμους. Το 1,5 μέτρο αφορά τα πεζοδρόμια. Όχι τους πεζοδρόμους. Να συμπληρώσω κάτι. Ο κύριος Αντιδήμαρχος επιμένει ότι μιλάμε για πεζοδρόμια και η ερώτηση αφορούσε πεζοδρόμια. Αυτό σημαίνει δηλαδή ότι ο πεζός δεν μπορεί να περνάει ανάμεσα από τραπεζοκαθίσματα. Θα είναι από μια μεριά τα τραπεζοκαθίσματα και από την άλλη άλλωστε, ακόμη και ένα κατάστημα υγειονομικού ενδιαφέροντος που λειτουργεί σε πεζοδρόμιο, που έχει τέλος πάντων μπροστά στη φάτσα του πεζοδρόμιο και δεν είναι στο πεζόδρομο, πιθανότατα, εάν τον επιτρέπει το πλάτο του πεζοδρομίου, μπορεί να βάλει ανεμοφράκτες. Άρα δεν μπορεί να περνάνε τώρα μέσα από τους ανεμοφράκτες η πεζή. Άλλο πράγμα λέω ο πεζόδρομος και άλλο πράγμα το πεζοδρόμιο. Αυτό είναι ο δρόμος. Γιατί για την αστυνομία. Δεν μπορεί να του δώσουν άδεια να περνάει τον δρόμο και να βγάζει έξω απέναντι να αναπτύξει τα θύματα, να μην εξάρτηται από την αστυνομία. Δεν γίνεται. Συμφωνούμε, δεν είναι προβλήμα. Άρα λοιπόν, γιατί μπαίνει ο όρος πίσω απέναντι. Όχι, ίσα-ίσα ακριβώς το αντίθετο σημαίνει. Μπαίνει ο όρος ότι μπορεί μόνος του να σώσει κάτι λάθος. Λοιπόν, ναι κύριε Παπαδοπούλου, παρακαλώ. Θα ρωτήσω, αν κατάλαβα καλά, είπε ο κύριος Δήμαρχος ότι μειώνεται ουσιαστικά με αυτό την τροπολογία, γίνεται μείωση της ζώνης Α. Κατάλαβα καλά. Αυτό για ποιο λόγο γίνεται. Και κάτι άλλο που ξεκίνησε ο κύριος Φωκάς να λέει και δεν το ολοκλήρωσε. Σήμερα δεν ψηφίζουμε οικονομικά. Έτσι, ψηφίζουμε ένα σχεδιάγραμμα, να το πω έτσι, για να καταλάβω ότι θα ψηφίσουμε. Εξήγησε ο κύριος Αντιδήμαρχος ότι οι ζώνες χαρακτηρίστηκαν με βάση την επισκεψιμότητα, ίσως και την εμπορικότητα. Όταν λοιπόν μια ζώνη από Α γίνεται Β, δεν δίνεις και κάποιο κίνητρο. Θα ακολουθήσουν ενδεχομένως οι τιμές για την κατάληψη του πεζοδρομίου. Λογικό είναι ότι στη ζώνη Β θα είναι χαμηλότερες από τη ζώνη Α. Να ψηφίσουμε λοιπόν μετά από όλα αυτά. Πάμε λοιπόν, εγκρίνουμε την τροποποίηση του κανονισμού. Περνάει.
Οι υπόλοιποι, από εκεί, Λευκό, δεν εγκρίνουμε πάλι. Θέλουμε αναβολή της. Σας είπαμε ακριβώς δεν γράφει. Ωραία, για εκείνο πάτε απόφαση. Αυτό είναι άλλη απόφαση και θα είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Και πρώτη κατά πλειοψηφία πέρασε. Σαν αναβολή δεν είπαμε την πλειοψηφία. Τελείωσε. Για τα άλλα δύο θέματα δεν είναι ένα πρόβλημα ως προς το αν θα τα συζητήσουμε. Κατά συνέπεια, κύριε Βουτσά, συνεχίστε παρακαλώ στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα της Ουσίας είναι η παράταση της ουσίας εκτέλεσης έργου. Είναι μια κλασική διαδικασία, υπάρχουν ήδη πολλά θέματα στην Ινδονησία. Οι παραδομής του μηχανικός δεν το έφερε στα εντός Ινδονησίας. Θεωρώ ότι θα μπορούσε πολύ εύκολα να περάσει το Ινδονησία στην αναδοχή. Το έργο αφορά την τοποθέτηση πινακίδων με χρηστικές πληροφορίες είτε ιστορικές, είτε πολιτιστικές, είτε γεωγραφικές εντός του Δήμου, σε διάφορα σημεία. Πρόκειται για αναλόγια τα οποία έχουν περάσει χάρη του σχεδιασμού. Απλά έχουν άμα δείχνω σε κάποια σημεία στην πόλη, έχουν ήδη βάσεις, έχουν συνταγιστεί βάσεις. Ζητεί ο ανάδοχος μία παράταση που είναι ένα ορθό έργο το οποίο είναι πραγματικά στα πόδια του στρατού. Λοιπόν, ψηφίσουμε. Ομόφωνα λοιπόν, προχωράει το θέμα. Ψηφίσουμε την παράταση, την χορηγή της παράτασης. Κύριε Ανδρεάδη, για τα χρυσιδάνια. Όπως είπα, τα χρυσιδάνια είναι λόγω αναγκής των παλιών συμπολιτικών που είναι χρυσιδάνια και δίνουν την εξοδέψη του Δημάρχου να τα υπογράφουν. Είναι οι δωρεές που κάνουν οι αγρότες για να γίνουν οι γεωτρήσεις και οι γούρνες, οι στέρνες για να μπορούν να αποκτήσουν. Και αυτά είναι δωρεάν προς το Δήμο. Απλά ο Δήμος παίρνει την εξοδότηση για να υπογράφει αυτά τα χρυσιδάνια για την λειτουργία. Ψηφίζουμε ομόφωνα. Ψηφίζουμε ομόφωνα. Προχωράμε λοιπόν στο θέμα της ημερήσιας διάταξης. Να ξεκινήσουμε από την εκλογή των εκπροσώπων μας στην ΠΕΡ της Κεντρικής Μακεδονίας. Έχουν καταθέσει όλες τις παρατάξεις ψηφοδέλτιο. Θα πρέπει λοιπόν στη συνέχεια να προχωρήσουμε να συντομεύσουμε λίγο τη διαδικασία. Είστε ενήμεροι για το πόσους δικαιούνται, πόσους εκπροσώπους δικαιούται κάθε συνδυασμός. Θα προκύψει από το σύνολο των εγκύρων ψηφοδελτίων του συνδυασμού στο σύνολο των εγκύρων ψηφοδελτίων προφασιαζόμενο το πυρήνικο αυτό επιπέδου. Να προχωρήσουμε λοιπόν, ο κάθε σύμβουλος θα πάρει από ένα ψηφοδέλτιο από όλες τις παρατάξεις και θα εκφράσει τη βούλησή του στο τάκερο μπροστά μας. Κύριε Πρόεδρε, παρακαλώ. Στην διαδικασία αναφέρατε τις έδρες, δεν άκουσα και αυτό. Οι έδρες είναι 5. Το αναφέρατε. Οι έδρες στο σύνολο είναι 5. Η κατανομή τους λοιπόν. Είπατε κάτι παράταξη που δεν δικαιούνται. Ναι. Γιατί δεν το λέτε. Δεν το λέω γιατί εξαρτάται από το σύνολο των εγκύρων ψηφοδελτίων. Αν όλα λοιπόν πάνε καλά, θα έχουμε 2, 1. Με τα δεδομένα του Δημοκρατικού Συμβουλίου με τους έχουμε 2, 1. Πέρα από το διαδικαστικό επίπεδο μετά θα μοιράσουμε ένα συμβουλίο για να ψηφίσουμε. Βεβαίως. Ακριβώς. Εγώ είπα ότι θα εξαρτηθεί ο αριθμός εκπροσώπων κάθε παράταξη από τον αριθμό των εγκύρων. Φυσιολογικά όπως θα πάμε 2, 1. Κύριε Πρόεδρε, πέστε ποιοι είναι υποψήφοι. Κάποιοι καταθέσατε. Υποψήφοι λοιπόν από το συνδυασμό του κ. Δήμαρχου είναι ο κ. Πασαλής Χρήστος και ο κ. Σαμόπουλος Νικόλαος. Από το συνδυασμό του κ. Καστερίδη ο κ. Καστερίδης. Από το συνδυασμό του κ. Θεοδωρίδη του Θόδωρου ο κ. Θεοδωρίδης. Του Ηλία του Θόδωρου ο κ. Θεοδωρίδης Ηλίας
και η κυρία Παπαδοπούλου από το δικό της συνδυασμό. Ο κάθε σύμβουλος θα πάρει 5 ψηφοδέλτια λοιπόν, θα σταυρώσει, από ό,τι ξέρω, μέχρι 2, θα σταυρώσει τον υποψήφιο, εν πάση περιπτώσει, ή τους υποψήφιους της αρεσκίας του, ένα ψηφοδέλτιο μόνο, και να το ρίξει εδώ μέσα. Κύριε συνάδελφε, μέχρι να μοιραστούν τα ψηφοδέλτια, αν μου επιτρέπετε, θα διαβάζω τη διάταξη ως έχει για τον καθορισμό των εδρών που αναλογούν σε κάθε συνδυασμό. Διαιρείται ο αριθμός των εγκύρων ψηφοδελτίων του συνδυασμού με το συνολικό αριθμό των εγκύρων ψηφοδελτίων και το πηγρίκο πολλαπλασιάζεται με τον αριθμό των εκπροσώπων του Δημοτικού Συμβουλίου της Γενικής Συνέλευσης Πέτρου. Κάθε συνδυασμός παίρνει τόσες έδρες, όσες είναι το αγγέλιο πηγρίκο αυτής της αριθμής πράξης. Και στη συνέχεια, αν μένει αδειάδετη έδρα, πάμε με βάση τα δεκαδικά. Συνολικά είναι 200 οι έδρες υπέρ τη Γενική Συνέλευση, οι 38 ανήκουν στους δημάρχους, οι οποίοι πάνε εξ οφίτσιο. Οι υπόλοιπες μοιράζονται στους Δήμους της Κεντρικής Ελλάδας, στους Δημοτικούς Συμβούλους. Είμαστε έτοιμοι?
Παλνάρης Νικόλαος. Βουτσάς Χρήστος. Ζαφυρίο Επιτροπάκης Αθανάσιος. Ζαφυρίο Ιωάννα. Καραφιλιάς Ανδρέας. Μπαρτζήτης Κωνσταντίνος. Παναγιωτίδης Μιχαήλ. Βασαλής Χρήστος. Σαμόπουλος Νικόλαος. Σεραΐδης Πέτρος. Κύριε Σάνας, να κάνω πιο γρήγορα, παρακαλώ. Σπαπόπουλος Τερτούλας Όσιος. Φάκας, Φωκάς, κύριε Σταθερίδης. Βασιλιάδης. Γιάννικος Ανδρέας. Δαρτανελιώτη Αναστασία. Ελευθεριάδης Ηλίας. Κουμαρτζούτης Δημήτριος. Μίνθος Βασίλειος. Παπαδοπούλου Κυριακή. Χριστοφορίδης Δημήτριος. Θεοδωρίδης Θεόδωρος, κύριε Θεοδωρίδη. Αμυντζόπουλου Λίσανδρος. Ελευθερίου Γεώργιος. Απόντος. Αμυντζόπουλου Λίσανδρος. Ο κύριος Καζαντζίδης ετοιμάζεται. Παναγιωτίδης Αναστάσιος. Κυρία Ρωσοπούλα Κατερίνη. Σερμανίδης Αναστάσιος. Θανάσιος Αντώνιος. Τσαλταθερίδης Απόστολος. Κύριε Θεοδωρίδη Ηλία. Κάλπας Στέλιος. Παγκοσίτου Άννα. Περτσινίδου Κυριακή. Στερτίου Γεώργιος. Κύριε Παπαδοπούλου. Ψηφίσαμε όλοι. Ωραία λοιπόν τώρα. Στο επόμενο βήμα.
μας τέλειωσε. Ψηφοδέλτια με τα ονόματα Πασαλής και Σαμόπουλος. Άρα ο συνδυασμός του Δημάρχου παίρνει 2 έδρες και οι 2 υποψήφοι καταλαμβάνουν έδρα. Ο συνδυασμός του κ. Καστερίδη έχει 10 έγκυρα ψηφοδέλτια στο σύνολο των 40, άρα παίρνει 1 έδρα. Του κ. Θεόδωρου έχει 8 έγκυρα ψηφοδέλτια, άρα λοιπόν στο σύνολο των 40 παίρνει 1 έδρα και ο κ. Θεοδωρίδης και ο κ. Θεοδωρίδης Ηλίας 5 έγκυρα ψηφοδέλτια, 1 έδρα. Της κυρίας Παπαδοπούλου βεβαίως. Της κυρίας Παπαδοπούλου έγκυρα το ψηφοδέλτια. Είπα 40 έγκυρα ψηφοδέλτια. Ναι, ένα λείπει. Η κυρία Παπαδοπούλου, ναι, το ξέρω. Αλλά για τη δημοκρατία, όλοι οι συνδυασμοί κάναμε ψηφοδέλτια. Ωραία, λοιπόν, έχουμε αποφασίσει. Αυτά είναι τα κρατημένα μέλη για την Περιφερειακή Ένωση των Δήμων και Εθνικής Συγκοινωνίας. Τους ευχόμαστε καλή επιτυχία στα καθήκοντά τους και συνεχίζουμε στο επόμενο θέμα.
Υπάρχει ένα σύνδεσμος με την ονομασία ΦΟΤΣΑ, Φορέας Διαχείρισης Στερεών Αποβλήτων Κεντρικής Μακεδονίας. Εδώ λοιπόν προβλέπεται η συμμετοχή του Δήμου μας με 2 εκπροσώπους, η οποία συμμετοχή υπολογίζεται με βάση τα 3/5 των νόμων που ισχύει. Κατά συνέπεια, τα 3/5 του 2 είναι 1,2, άρα λοιπόν και οι 2 σύμφωνοι πάνε από την παράταση του Δημάρχου. Κύριε Δήμαρχε, ναι, κύριε Καστέλη, παρακαλώ. Κύριε Πρόεδρε, παράταξή μας έχει διαφορετική άποψη. Το 1,2 για την ακέραια μονάδα που βγάζει κύκλους του Υπουργείου Εσωτερικών, 102, και στηριζόμαστε πάνω στον νόμο, ο οποίος παράγραφος 6 του νόμου του 46-23, το άρθρο μάλλον 6, παράγραφος 1, μιλάει για 3/5 και 2/5. Ερμηνεύοντας τα μαθηματικά, τα 3/5 δίνουν 1,2 και τα 2/5 0,8. Και τεστ ένας και ένας. Τώρα, εάν η κύκλος λέει το 1,2 γίνεται 2, αυτό εγώ τώρα το μαθηματικά που μάθαμε, το 1,2 είναι 1. Να ήταν 1,50, 1,60, 1,51 που καταλαβαίνω. Ένα αυτό. Και δεύτερο, ο νόμος επειδή δεν αναφέρει το 1,2 στην αμέσως επόμενη μονάδα και λέει 3/5, 2/5, ο νόμος είναι ισχυρότερος από την εγκύκλιο. Υπερισχύει ο νόμος έναντι της εγκυκλίου. Γι' αυτό εμείς λέμε έναν παράταξη του Δημάρχου και έναν οι υπόλοιπες παρατάξεις. Για το σκοπό αυτό, προφανώς μέσα από τις παρατάξεις της αντιπολίτευσης, της μείωσης των εκτελάσεων παρατάξεων, θα υπάρχει ένας υποψήφιος τον οποίο θα τον στηρίξουν. Και για να ολοκληρώσω, αυτή θα είναι η δική μας πρόταση. Σήμερα θα προτείνετε 2, εμείς θα προτείνουμε 1, θα πάμε σε ψηφοφορία και η απόφαση θα κρυφθεί από τα ανώτερα όργανα. Εάν υπερισχύσει και η δική μας αυτή τη στιγμή η άποψή μου είναι όπως είναι ο νόμος, η βούληση νομοθέτη είναι ο Δήμαρχος να έχει την πλειοψηφία. Άρα λοιπόν, όπως είναι τώρα τα πράγματα, ο νόμος όπως ισχύει σήμερα, νομίζω πως από τους 2 που θα εκλέξει ο Δήμος μας, το Συμβούλιο μας, αυτοί οι 2 περνάνε από τον Δημάρχο. Βεβαίως. Νομίζω ότι κατανοητό σε όλους ότι και έτσι ήταν πάντα στις ψηφοφορίες και στις εκλογές έτσι γίνεται, όταν κάποιος συνδυασμός ή κάποιος παίρνει πάνω από το 1,5, πάει στο 2. Τώρα εδώ έρχεται να καταστρατηγηθεί ο νόμος και ο 43, να αναφέρει τα 3/5 και να πει το 1,2, το 0,2, ότι είναι ανώτερο από το 0,8. Σε αυτό δεν συμφωνούμε εμείς. Γιατί συμφωνούμε σύμφωνα με τον νόμο του εγκύκλου, ο οποίος είναι που λέτε, το διαβάζουμε, το πήραμε, το έχουμε και εμείς ακριβώς, αλλά δεν είναι λογικό. Εμείς κάνουμε την πρότασή μας να είναι ένας από εσάς και ένας από τα υπόλοιπα. Και να κάνω τώρα, συγγνώμη, να πω τη δική σας ή σε αυτό που είσαι παράδειγμα. Να το βάλετε στην ψηφοφορία να πω. Δηλαδή να παραβιάσουμε τον νόμο, να πούμε σε ψηφοφορία να παραβιάσουμε τον νόμο. Ο νόμος είναι αυτός που λέω εγώ, δεν είναι ο νόμος που λέτε εσείς. Εκείνο είναι η εγκύκλιος που λέτε. Ωραία, κύριε Πρόεδρε, να έχω το λόγο. Κύριε Πρόεδρε, τουλάχιστον εσείς γνωρίζετε ότι με βάση την ιεραρχία των κανόνων δικαίου της ελληνικής ένωμης τάξης, υπερισχύει το Σύνταγμα και μετά ο νόμος. Άρα λοιπόν και εγώ ως νομικός έχω την άποψη ότι εν προκειμένου, συμφωνώντας με αυτό που είπε και ο κύριος Κασταρίδης και ο κύριος Θεοδωρίδης Θεόδωρος, ότι υπερισχύει ο νόμος 46-23. Οπότε πρέπει να εφαρμοστεί εν προκειμένου αυτός. Ευχαριστώ. Άλλος συνάδελφος έκανε κάτι. Ασφαλώς και ο νόμος είναι πάνω από την εγκύκλιο. Ωστόσο, σε κάθε νόμο υπάρχει ερμηνευτική εγκύκλιος, η οποία ποτέ δεν αγνοήθηκε από τις υπηρεσίες. Ανεξάρτητα από το τι θα αποφασίσουμε, εδώ κάθε μήνα δεν αλλάζουν οι απόψεις
οι μαθηματικές μας γνώσεις. Γιατί στο προηγούμενο Συμβούλιο που αποφασίζαμε για την εκπροσώπηση στα διοικητικά συμβούλια δεν είχατε αυτή την άποψη. Για παράδειγμα, στην Πρωτοβάθμια Σχολική Επιτροπή το 5,4 έγινε 6. Δεν αλλάξαμε τα μαθηματικά σε αυτό το Συμβούλιο. Λοιπόν, έχω την εντύπωση ότι δεν μπορεί να αγνοηθεί εγκύκλειος. Άλλωστε, αναμένεται και ο έλεγχος νομιμότητας επί των αποφάσεών μας, οπότε μπορεί σε αυτό το Συμβούλιο να μην προλάβουμε να τα πούμε, αλλά στο επόμενο σίγουρα θα έχουμε νεότερα. Επάτα το λόγο. Δεν καταλαβαίνω. Ναι, Τι εννοείται να το πούμε στο επόμενο Συμβούλιο, δεν μας καταλάβω αυτό. Γι' αυτό το θέμα ή για κάτι άλλο. Για αυτά που δεν αποφασίσαμε πάνω στο επίπεδο. Θα έρθει απάντηση, δεν περιμένουμε. Ο Ηλίας θα ήθελα να κάνω και ένα σχολιασμό, κύριε Πρόεδρε. Βέβαια, όταν ψηφίστηκε ο νόμος, δεν το είχαν λάβει υπόψη τους ότι θα υπάρχουν και δύο εκπρόσωποι. Γι' αυτό πήγε μετά η εγκύκλειος για να δώσει τα πόνους στην κυβερνησιμότητα του κ. Θεοδωρικάκου. Και άμα δείτε το προνομοσχέδιο τώρα που περνάει, ξέρετε τι λέει, ότι οι αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου που γίνανε τηλεφωνικά και είναι στη διαδικασία πειθαρχικών, πάνε αρχείο, καλώς γίνανε. Και θα έρθει τώρα διάταξη που μια μέρα εσείς θα παίρνετε τηλέφωνο με εμάς και θα μας λέτε τηλεφωνικά κάνουμε Δημοτικό Συμβούλιο. Και αυτό θα περάσει. Ενώ ξέρουμε ότι μπορείτε την ίδια μέρα να γίνει πρόσκληση και να συνεδριάσει. Και είναι δυνατόν ένα έκτακτο Συμβούλιο χτύπα ξύλο κουφιά που τα ακούει, άμα γίνει κάτι κακό, θα πούνε όχι βέβαια, θα πούμε ναι. Αλλά δείτε τώρα πώς οι διατάξεις φωτογραφίζονται για να ευνοσιστεί, συγγνώμη για την έκφρασή μου, η αντιπολίτευση. Γι' αυτόν τον λόγο επιμένουμε εμείς το ένα και ένα. Το είπατε ότι η αιτιολογία των ρυθμίσεων ήταν η ρεγισμότητα. Σήμερα δηλαδή πρέπει να δεχτούμε ότι ισχύει ακρίνηση. Ενδεχομένως έχω ακούσει ότι σε κάποιο τροποποίηση, σε κάποια νέα ρύθμιση, ενδεχομένως να δοθεί στην μειοψηφία να έχει έναν εκπρόσωπο. Ως τότε όμως. Δηλαδή, κύριε Πρόεδρε, ο εκπρόσωπος του ΦΟΣ θα αγώνει την αντιπολίτευση, τι θα αλλάξει στη διοίκηση του ΦΟΣ, θα αλλάξει. Έτσι, ουσιαστικά το θέμα είναι αν εφαρμόσουμε το νόμο, δεν εφαρμόσουμε αυτό. Ναι, κύριε Θεοδωρή, παρακαλώ. Παρακαλώ να δίνετε το λόγο στη σειρά, μην μιλούν κάποιοι 2-3 φορές. Βεβαίως. Και κάποιοι καθόλου, να μιλήσουν ξανά, αλλά μετά την τοποθέτηση όλων που επιθυμούν να μιλήσουν για πρώτη φορά. Ήθελα να πω το εξής. Εδώ είναι σαφές το ζήτημα. Η διάταξη είναι αντιδημοκρατική. Ουδής την ονομάζεστε. Απλούστατα τα λένε, εμείς είμαστε με το 1,2, δεν μπορεί να γίνει 1,6 και 2, ή είναι σωστό αυτό. Το 0,2 να είναι πάνω από το 0,8. Είναι σαφές. Είναι αντιδημοκρατική η διάταξη. Αν εκλεγούν όμως με τον τρόπο που λέτε εσείς, θα σταθούν πίσω. Δεν θα νομιμοποιηθούν. Είναι αυτά πράγματα. Αυτή είναι η κατάσταση. Ο νόμος είναι αυτός. Αυτά ήθελα να πω. Ναι, κύριε Θεοδωρή. Συνάδελφε, κύριε Θεοδωρή, απαντώντας σε εσένα θα το σύστημα. Δείστε διάκοψη, κάντε λάθος. Ο νόμος, όπως είπε και η δικηγόρα μας, που είναι αυτά, το συντάγμα δεν είναι απόλυτο. Ο νόμος είναι ξεκάθαρος, τι ακούνε δεν κάνουν. Τα άλλα όλα, οι εγκύκλοι και τα άρθρα και τα φράκια, είναι για να βολέψουν κάποιες καταστάσεις προσωρινές. Να είστε βέβαιος ότι θα έχει αλλάξει. Εγώ μου ποιον ρώτησα, από οποίο συζήτησα και στο Υπουργείο ότι και βεβαίως πάνω από 1,5 πάει προς το 2. Δεν υπάρχει περίπτωση. Και όταν αναφέρθηκα στο ζητούμενο, μου είπανε ένα εσείς και ένα αντιπολίτευση. Ήταν ξεκάθαρη η άποψη δηλαδή των ελεγκτών που μίλησα προσωπικά. Λοιπόν, μπορώ να πω κάτι σας παρακαλώ. Κυρία Δαναϊώτη, επειδή αναφερθήκατε σε διατάξεις νόμου, σε μάχη κτλ. Δεν μιλάμε για την τυπική ισχύ μιας διάταξης. Οπότε δεν θα μπορούσε μια εγκύκλειος να είναι πάνω από τον νόμο, πάνω από την απόφαση. Μια οδηγία της διοίκησης είναι. Προς Θεού όμως, θα πρέπει να λάβουμε υπόψη μας την αιτιολογική σκέψη του νομοθέτη. Και έτσι να ερμηνεύσουμε τον νόμο. Το είπε ο κ. Κατσαρίδης.
η ανάγκη της κυβερνησιμότητας ήταν αυτή που οδήγησε στη ρύθμιση της συγκεκριμένη. Έτσι. Τώρα, αν το αποδεχόμαστε αυτό ή όχι, είναι έκατο εκάτερο. Ο νόμος όμως είναι αυτός που είναι. Αν αύριο αλλάξει, θα μιλάμε για άλλα πράγματα. Σήμερα όμως είναι έτσι. Επιτρέπετε να διαπραγματεύσουμε, κύριε Πρόεδρε. Η κυβερνησιμότητα, έτσι το όνομα του κ. Θοδωρικάκου, κατηγεί τις εκλογές. Μα το λέει αυτό στην εκλογική έκθεση. Έτσι πρέπει να ερμηνεύσουμε την αναλογία που λέμε. Μιλάμε τώρα για συγκεκριμένα πράγματα. Όσοι είσαι νομικοί, νομίζω μπορούμε να καταλάβετε καλύτερα. Η συνείδησή μου ως πολίτης όμως δεν μου το επιτρέπει. Κύριε Πρόεδρε, έκανα μια πρόταση στο οποίο δεν άκουσα απάντηση. Να μπει ένας από την αντιπολίτευση σε αυτή τη συμπολίτευση. Αν λοιπόν γίνει αποδεκτό. Λοιπόν, ακούστε λοιπόν, κύριε Δήμαρχε, ακούσατε την εξήγηση. Νομίζω πως δεν έχετε πρόβλημα αν καταλαβαίνετε κτλ. Κανείς μας δεν έχει πρόβλημα. Απλώς μιλάμε για την αλήθεια της διάταξης. Έτσι. Ανεξάρτητα από το τι θα αποφασίσουμε. Το αληθές νόημα του νόμου είναι αυτό που λέμε. Από εκεί και πέρα όμως ειλικρινά. Και εγώ σαν πρόεδρος δεν το συζητώ, δεν μου πέφτει και λόγος, εν πάση περιπτώσει στη συζήτηση διευθύνω, να διευκολύνω την κουβέντα, δεν λέω και τίποτα άλλο. Εφόσον λοιπόν οι παρατάξεις θέλουν, πολύ ευχαρίστως, αν ο κύριος Δήμαρχος μπορούμε να βάλουμε και ένα την εμπολίτευση. Ο κύριος Φάγκας λοιπόν θα είναι από την δικιά μας παράταξη το ένα μέλος, ο ένας εκπρόσωπός μας. Και ο κύριος Αμιτζόπουλος Λίσανος. Ο Αμιτζόπουλος Λίσανος. Ψηφίζουμε, συμφωνούμε. Επαναλαμβάνω και πάλι για τη δημοκρατία, όπως θα συζητάμε. Η αλήθεια της διάταξης είναι αυτή που αναφέρεται προηγουμένως. Όχι έτσι. Ψηφίζουμε λοιπόν. Ναι, κυρία. Ωραία, κυρία. Οι άλλοι συμφωνείτε όλοι. Συμφωνούμε λοιπόν. Έναντι μιας κατά. Όχι, όλες. Και μία αποχή. Αποχή λευκό. Αποχή. Κύριος Παναγιωτίδης. Ψηφίζω μόνο την υποψηφιότητα του Φάκα Κώστα. Ή αποδεχόμαστε αυτό. Δεν είναι μεγάλο. Οκ, εντάξει, Παναγιωτίδης. Άρα λοιπόν, πέρασε η εισήγηση, λάβαμε απόφαση, ορίσαμε τους εκπροσώπους μας. Αλλήμον η αιτιολογική έκθεση είναι σημαντικός παράγοντας στην ερμηνεία του νόμου. Πάμε στο επόμενο θέμα, στο τρίτο θέμα της ημερήσιας διάταξης. Στη Δημοτική Επιτροπή Διαβούλευσης. Προβλέπεται από το άρθρο 76 νόμου 38-52 του 10 του Καλλικράτη. Λοιπόν, από 25 μέχρι 50 μπορούμε να ανάλογα μέλη. Προεδρεύει ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου στην Επιτροπή αυτή. Εν πάση περιπτώσει, η διοίκηση του Δήμου δημοσίευσε στο διαδίκτυο την πρόσκληση σε ενδιαφερόμενους φορείς και ιδιώτες να δηλώσουν τη συμμετοχή τους στην Επιτροπή Διαβούλευσης. Πήραμε λοιπόν τις επιθυμίες των φορέων και των δημοτών μας. Δεν αφήσαμε κανέναν απ' έξω και η εισήγηση είναι να αποτελείται η Επιτροπή μας από 40 συνολικά μέλη, 10 είναι δημότες, δεν καλάσαμε σε κανένα κατήρι, δεν κάναμε κλήρωση, τους βάλαμε όλους μέσα και 30 φορείς. Έχω τους φορείς εδώ, αν θέλετε μπορώ να σας αναφέρω. Αυτούς που δήλωσαν επιθυμία να συμμετέχουν. Μέρες. Αμέλεια, Λύκειων των Ελληνίδων Γενιτσών, Σύλλογος Κριτών και Φίλων Κρήτης, Μινωίτσες, Ομάδα Μαθηματικών Γενιτσών,
χοροδία παραδοσιακής μουσικής γενιτσών, εθελοντική ομάδα Δήμου Πέλλας Νοιάζομαι, πολιτιστικός όμιλος γενιτσών Υπέλου, Εθνικός Εργατικός Σύλλογος Γενιτσών ΕΟΣ, Σωματείο Ενέργων, Κοινωνία Δημοκρατικής Συμμετοχής, Ομάδα Ενέργων Δημοτών Πέλλας, Ομοσπονδία Επαγγελματιών Βιοτεχνών Γενιτσών και Περιφέρειας, Σύλλογος Καρκινοπαθών Γενιτσών, Σύλλογος Εκπαιδευτική Καινοτομία, Σύλλογος Εκπαιδευτικών Φροντιστών Νομού Κελτής και Πέλλας, Τεχνικό Επιμελητήριο Ελλάδας, Μέγας Αλέξανδρος Γενιτσών, Σωματείο Εργαζομένων Γενικού Νοσοκομείου Γιαννιτσών, Εμπορικός Σύλλογος Γενιτσών, Δίκτυο Πολιτών για το Περιβάλλον, Πρωτοβουλία Πολιτών για το Σιδηροδρομικό Δίκτυο Νομού Πέλλας, Γιάννη Γιάζα, Δικηγορικό Σύλλογο Γενιτσών, Σύλλογος Δημοτικών Υπαλλήλων Επαρχίας Γενιτσών, η Εθελοντική Ομάδα Κίνηση Πολιτών Γενιτσών, η Εθελοντική Ομάδα Γενιτσών και Περιχώρων Αλληλεγγύη για τους Πρόσφυγες, Σύλλογος Αποστράτων Σωμάτων Ασφαλείας Νομού Πέλλας, Ένωση Φοροτεχνικών, Πολιτιστικός και Ψυχολογικός Σύλλογος Εργαζομένων Εργατοπολιτικού Κέντρου Γενιτσών, Θεατρικό Εργαστήριο Γενιτσών. Αυτοί είναι οι φορείς. Δημότες, Παλάσκα Παναγιώτου του Ευαγγέλου, Μάρκου Παντελής, Δήμησης Γεώργιος, Σιανίδου Ελπίδα, Μαλιού Φαστέλα, Μπεκνής Κωνσταντίνος, Πασχούδη Μαρία, Κοσμόκου Σοφία, Παλάσκα Παναγιώτου Γεωργίου, Μαυρενά Ελένη. 40 μέλη συνολικά. Τώρα να ρωτήσω κάτι. Κύριε Πρόεδρε, τα μέλη πώς επιλέγετε, γιατί σχεδόν μας έρχεται κάποιος αργούμα να πει. Είπα ότι ο Δήμος ανήκει στο διαδίκτυο σχετική προκήρυξη προς όλους τους ενδιαφερόμενους και όσες αιτήσεις κατατέθηκαν, όλοι συμπεριλήφθησαν στην κατάσταση που θα διάβασα. Αυτό το κοινοποιήσατε και σε εμάς. Λέω παραδοσιακά για το στο διαδίκτυο. Ανέβηκε στο διαδίκτυο ως νόμος ορίζεται. Μα το ξέρουμε να το κοινοποιήσουμε. Μέσα από το διαδίκτυο δεν βλέπει καν. Θέλετε να δώσουμε κατηδίαν σε κάθε προκήρυξη που θα γίνει. Να πέντε θέσμους κάποιοι θέλουν να πούνε στον λόγο από την μέρα του διαβρίζουν. Να έχει μια συνολική εκπροσώπηση. Θα αφήσουμε πάλι παραπίσω, αρκετοί δεν είναι 40, ήταν πολύ λιγότεροι. Αρκετά λιγότεροι. Η περασμένη επιτροπή, παρελθούσα, είχε την εδρία. Είχε 25 φορείς. Πληροφοριακά πολλές φορές συνεδρίασε η προηγούμενη τετραετία. 3 φορές το χρόνο σίγουρα. Και αναφέρομαι σε συνεδριάσεις, έτσι, όχι διαπεριφοράς. Ουδέποτε κάτσαμε εδώ λιγότερο από 2 ώρες. Αλλά το σημαντικότερο είναι ότι ναι, τώρα πολλοί ίσως και εσείς θέλετε να συμμετέχουν κι άλλοι, αλλά θα πρέπει να έχουμε και απαρτία. Η Επιτροπή Διαβούλευσης μπορεί να αποτελείται από 25 μέχρι 50 μέλη. Από τις 15 ή 16 Σεπτεμβρίου, αν δεν κάνω λάθος, αναρτήθηκε στο site του Δήμου η πρόσκληση και σε αυτόν τον 1 μήνα γίναν αιτήσεις. Συμπτωματικά γίνανε 30 φορέων. Τους πήρατε όλους και δεν Βεβαίως. Συμπεριλήφθηκαν όλοι. Δεν υπάρχει. Ναι, κύριε Καστέλη, παρακαλώ. Το άρθρο 76 του νόμου 3852 έχει αντικατασταθεί το άρθρο 88 του καινούργιου νόμου. Και λέει κάποια πράγματα μέσα, όπως που εδρεύει πρώτες του Δημοτικού Συμβουλίου. Βέβαια, και εμείς δεν έχουμε πατήσει να την ψηφίσουμε την Δημοτική Επιτροπή Διαβούλευσης, αλλά θα θέλαμε να είχαμε και τα ονόματα, να είχαμε μια ενημέρωση, δηλαδή τη λίστα που έχετε με τους όρους και τους συλλόγους. Καλό θα ήταν να κοινοποιηθεί και σε εμάς, για να γνωρίζουμε. Τώρα, έστω και εκ των υστέρων, θα θέλαμε να έχουμε αυτή τη λίστα των ονομάτων, των εκπροσώπων, των συλλόγων, των δημοτών. Αυτό. Να τα δείτε τώρα, πληροφορήσατε, αυτό είναι. Και σας αγγράσω μετά, πώς θέλετε. Λέω, άκουρε, είναι άκουρε. Όχι, εγώ δεν θέλω, εγώ δεν θέλω. Αλλά επειδή, εντάξει, καταλαβαίνετε όλοι οι διαδικασίες επίγουν, αναλάβαμε, ήμασταν αναγκασμένοι, είχαμε τόσα θέματα να μας περιπτώσει, έχουμε ακόμα πολλές επιτροπές που προβλέπονται από τον κανονισμό
λειτουργίας του Συμβουλίου μας, σε βάση περιπτώσει, που πρέπει να καταρτήσουμε, πρέπει να προχωρήσουμε τα θέματά μας και γι' αυτό λίγο καταλαβαίνετε την αγωνία μας να προχωρήσουμε τις διαδικασίες όσο γίνεται πιο γρήγορα. Λοιπόν, να ψηφίσουμε για την Επιτροπή Διαβούλευσης. Τα μέλη θα σας τα δώσω όποτε θέλετε. Και αμέσως τώρα. Θα βγάλουμε φωτογραφίες πριν φύγουμε τα εδώ. Θα ψηφίσουμε. Όχι, λοιπόν. Απλά να τα δούμε. Κύριε Παπαδοπούλου, δεν έχετε πρόβλημα. Ναι, παρακαλώ. Ναι, ναι. Είπατε είδατε το χέρι σας γι' αυτό. Εμείς γενικά με τη λογική αυτή είμαστε κατά, όχι στο να μαζεύονται οι σύλλογοι και οι φορείς και να συζητούν τα προβλήματα και όντως να βάζουν προβλήματα και να λύνονται. Απλά αυτές οι επιτροπές, και υπάρχουν επιτροπές των Δήμων, αν θέλει κάποιος να απευθυνθεί, και είτε φορέας είτε μεμονωμένος πολίτης και να καταθέσει το πρόβλημα εκεί, έχουν μια δημοκρατία κατ' επίφαση όλες αυτές οι επιτροπές διαβούλευσης, γιατί ακριβώς έχουν γνωμοδοτικό, η θέση τους είναι γνωμοδοτική τέλος πάντων, διατυπώνουν απλή γνώμη το σχεδίο του προϋπολογισμού, ενώ γνώμη το Δημοτικό Συμβούλιο για τον προϋπολογισμό, ας πούμε, δεν μπορεί να πατήσει πόδι στο παρατηρητήριο που φτιάχνει τον προϋπολογισμό. Θα περάσει η άποψη αυτών των επιτροπών. Νομίζω ότι δεν θα κερδίσουν κάτι ούτε οι φορείς ούτε οι δημότες. Υπάρχουν οι επιτροπές, πολλές επιτροπές του Δήμου, ποιότητα ζωής, οικονομικών, δεν ξέρω εγώ, οι επιτροπές είναι πάρα πολλές που απαρτίζονται και από δημοτικούς συμβούλους και από τέτοιους που μπορούν εκεί να θέσουν τα προβλήματά τους. Γι' αυτό είμαστε κατά τέτοιων επιτροπών που δίνουν μια δημοκρατία η οποία είναι τέτοια επίφαση. Παρ' όλα αυτά, κανείς δεν ξέρει τι θα μπορούσε να προκύψει από μια τόσο πολυκρόσωπη επιτροπή και γι' αυτό ακριβώς συμπεριλάβαμε όλους όσους εκδήλωσαν ενδιαφέροντα. Αυτή είναι η εξήγηση. 40 φορείς και ιδιώτες δήλωσαν τη βούλησή τους, τους συμπεριλάβαμε όλους. Ας έρθουν να εισφέρουν για τον τόπο τους. Με την άποψή τους. Την καλή και την κακή. Εγώ δεν λέω να μην υπάρχει άποψη δημοτών απέναντι προς το Δημοτικό Συμβούλιο. Απλά υπάρχουν όργανα που μπορούν να δεχτούν αυτές τις απόψεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Οι υπόλοιποι ψηφίζουμε. Να περάσει λοιπόν έτσι. Κύριε Δοδέλη, τι είπατε προηγουμένως, 253 φορές διαβάστηκε η πρόσκληση για συμμετοχή. 253 άνθρωποι δεν ξέρω αν είναι. Δεν θα πει. Να παρακαλέσουμε κι άλλους να διαβάσουν. Εντάξει, είπα, αν θέλετε να σας απαντήσω, είπα να το κάνουμε και κοινοποίηση σε εμάς, για να ενημερώσουμε και για αυτό. Πού αν θέλετε να κοινοποιήσουμε. Με την Ευρώπη έχει βάλει μια από που ξέρω και το γνωρίζω και ξέρω και το είπα για να γίνει γνωστό ευρύτερα. Δεν είναι κάτι κακό, είναι κάτι όμορφο. Πάμε στο επόμενο θέμα, παρακαλώ. Πάμε στο επόμενο θέμα. Ορισμός μελών για τη συγκρότηση της Επιτροπής για την καταλληλότητα και επιλογή χώρων για την ανέγερση των κτηρίων καθώς και χώρων μετακτηρίων κατάλληλων για στέγαση της σχολικής μονάδας. Σύμφωνα λοιπόν με τον νόμο, η αρμοδιότητα συγκρότησης της Επιτροπής αυτής πέρασε από τον Αντιπεριφερειάρχη στο Δήμο. Και χρειαζόμαστε λοιπόν στην Επιτροπή αυτή, πέραν των λοιπόν μελών, συμμετέχει και ένας εκπρόσωπος του οικείου Δήμου με τον αναπληρωτή του. Κύριε Πρόεδρε, έχετε πρόταση. Προτείνετε κάποιον τακτικό με εμβληματισμό. Συγγνώμη. Εμείς
προτείνουμε τον κύριο Μήλο. Τον κύριο Σεραίδη. Τον κύριο Σεραίδη. Η παράταξή μας θα προτείνει στο τακτικό μέλος τον κύριο Μήλο, ο οποίος είναι και μηχανικός. Τον κύριο Μήλο. Μήλος. Λοιπόν, επομένως, έχουμε δύο δραστηριότητες. Δεν ξέρω αν πνευματικό, άμα θέλει καμιά παράδοση. Ένας από τους δύο θα είναι πνευματικός. Λοιπόν, ποιοι ψηφίζουν τον κύριο Σεραίδη, λοιπόν, ως μέλος στην Επιτροπή και συγκροτεί ο Δήμαρχος στην Επιτροπή αυτή, είπαμε. Ποιοι ψηφίσει. Δεν είναι όλοι εδώ πέρα. Λείπουν αρκετοί, πού να ξέρουμε τι θα ψηφίσουν. Μήπως δεν θέλουν να ψηφίσουν, κύριε Πρόεδρε. Προχωρήστε στον ερχόμενο. Μήπως περάσει πρώτα και τελειώσει. Λοιπόν, προχωράμε σε ψηφοφορία. Κάποιοι συνάδελφοι πρέπει να σέβονται με κάποια πράγματα. Όσοι δεν είναι εδώ, απέμπουν την ψηφοφορία. Πώς είμαστε παράδειγμα εδώ, παρακαλώ. Πρέπει να μετράμε 100 φορές αυτό για να πω για να πάρουμε απαντήσεις, να πάρουμε να πούμε. Λοιπόν, πόσοι ψηφίζουν τον κύριο Σαΐδη για μέλος της Επιτροπής. Πρόεδρε, συγγνώμη, πρέπει να φέρει κι άλλοι, δεν είναι. Πώς είμαστε εδώ. Δεν λείπει εγώ και η παράσταση. Μπορεί να μην θέλουν να ψηφίσουν, κύριε Πρόεδρε. Τώρα αυτό ξέρετε. Θέλουνε. Πάνε πέφτουν ζωστοί. Και καλά που δεν έτσι κάνουν. Προστίς το θέμα. Έχουν δίκιο κάποιοι άνθρωποι να έχουν και συγγένειες. Ο κύριος Σεραίδη και ο κύριος Θεοδωρίδης. Δεν έρθουν τους καλές, δεν θέλω να ψηφίσουν. Δεν θέλω να ψηφίσουν. Λοιπόν, ψηφίζουμε. Θα ψηφίσουμε, Πρόεδρε. Ψηφίζουμε λοιπόν. Σεραίδης, σχέδια. Πόσοι είναι, μετράτε? 14. Πόσοι? Μετράτε 17. Οι υπόλοιποι? Οι υπόλοιποι ψηφίζουν το μήνυμα. Πόσοι είναι δηλαδή? Δεν σηκώνομαι, γιατί θα ακούνε πάλι ο πρόεδρος που θα κάνει ξαναμετράει. Έτσι, ή θα κρατήσει για κάποιον. 22. Άρα λοιπόν πόσο ψήφισαν? 21 ο Μήλος, 17 Σεραίδη. Άρα λοιπόν ο κύριος Μήλος μέλος της Επιτροπής και ο κύριος Σεραίδης αναγγελματικός. Παρατούμε από αυτό το πρόσωπο. Δεν θα βάλουμε και εδώ. Παρατούμε από αυτό το πρόσωπο. Θα βάλουμε. Προτείνω αναγγελματικό. Πάρτε, πέστε. Το κάθετος έγινε πνευματικό. Καζατζίδη Σοκράτης. Κάτσε. Το Σοκράτη. Ποιοι το ψηφίζουν, Καζατζίδη Σοκράτης είναι πνευματικό. Πάμε λοιπόν Καζατζίδης αναγγελματικός. Όσες και το προηγούμενο. Επομένως, εκλέξαμε και ένα πνευματικό.
Με πλειοψηφία. Στο επόμενο θέμα. Ορισμός εκπροσώπων του Δήμου στο δίκτυο πόλεων για τη βιώσιμη ανάπτυξη και την κυκλική οικονομία με τεχνικό τίτλο Βιώσιμη Πόλη. Εν ώψη της Γενικής Συνέλευσης του δικτύου, ο πρόεδρος Αυτή εδώ είναι μια διαδημοτική συνεργασία. Είμαστε από τα ιδρυτικά μέλη και εν ώψη της Γενικής Συνέλευσης καλούμαστε να δώσουμε τον εκπρόσωπο του δικτύου. Το δίκτυο έχει έναν στόχο να μετεξελιχθεί σε Ευρωπαϊκό Οργανισμό Εδαφικής Συνεργασίας. Μέσα στο δίκτυο μετέχει και το Μεσόβιο Πολυτεχνείο, γύρω στους 35 αν δεν κάνω λάθος δήμους από όλη την Ελλάδα. Και εφόσον υπάρχει επιθυμία για εκπροσώπηση του Δήμου, υπόψη ότι το δίκτυο Βιώσιμη Πόλη προσπαθεί, συντονίζει, ενημερώνει τους Δήμους για προσκλήσεις, για ευρωπαϊκά προγράμματα και όχι μόνο. Και φυσικά θα πρέπει να υπάρχει έτσι μια διαρκής επαφή, όχι αποσπασματική με το δίκτυο. Υπάρχει την έννοια το να οριστεί ένα μέλος και να πάει στην Γενική Συνέλευση δεν σημαίνει ότι τελειώσαν εκεί οι υποχρεώσεις του. Θα πρέπει να υπάρχει έτσι διαρκής επαφή. Και ξαναρωτώ εάν υπάρχει κάποιος που επιθυμεί να είναι στην Γενική Συνέλευση σε διαφορετική περίπτωση θα εκπροσωπήσω αυτό το δίκτυο. Ευρωπαϊκά προγράμματα που αφορούν τι, αναπλάσεις, ας πούμε, τι. Τα πάντα. Όχι κατά ανάγκη, όχι μόνο αναπλάσεις. Όταν λέμε τα πάντα, τι άλλο. Θα ρωτήσω κάτι, ο Δημήτρης ο Καβαντάρης Πύλου. Ο Δημήτρης ο Καβαντάρης είναι ο πρόεδρος σήμερα του δικτύου. Δεν είναι όμως ο καινούργιος δήμαρχος Πύλου. Γιατί λέω ότι η υπογραφή του και έχει 7-12-19. Α, παραμένει στην ο Καβαντάρης είναι. Εντάξει, δεν έχει να κάνει. Ο πρόεδρος του δικτύου. Έχει ποικίλα θέματα. Τουριστικά, ενεργειακά, όχι μόνο αναπλάσεις. Κύριε Δημάρχη, επειδή υπάρχει ενδιαφέρον από εσάς, τα απάντηση δεν έχουν καμιά. Νομίζω ότι δεν φτάνει. Κύριε Δήμαρχε, αυτή τη στιγμή υπάρχει μια συνέχεια πάνω σε αυτό το πρόγραμμα. Υπήρχε, θα υπάρξει και στο μέλλον. Και πρέπει, όπως είπατε, να υπάρχει ένα άτομο το οποίο θα τα διαχειρίζεται και θα είναι μέσα. Πρέπει να έχει την επόμενη επαφή με όλα τα αρμόδια όργανα, έτσι ώστε να μην τα αποτέλεσμα για τη στιγμή που ο κύριος Δήμαρχος ότι θέλει να είναι να εκπροσωπήσει το Δήμο, δεν έχουμε αντίρρηση να είναι ο Δήμαρχος. Και λοιπόν ψηφίσουμε ομόφωνα. Ομόφωνα λοιπόν προχωράμε. Στο 6 λοιπόν, στο 6. Ανασυγκρότηση της Επιτροπής Ελέγχου Παιδικών Χαρών νομού Πέλλας. Σύμφωνα με τον νόμο. Και ένας αναπληρωματικός πρόεδρος. Μάλλον σου πει αναπληρωματικός στο Δήμαρχο. Για το προηγούμενο, μιλάω για ένας αναπληρωματικός. Μήπως πρέπει να είναι ένας από την αντιπολίτευση σας, αναπληρωματικός για να έχει μια σχέση, μια επαφή. Πέστε, εσείς, συμφωνούμε ομόφωνα. Συμφωνούμε ομόφωνα. Αναπληρωματικός όμως, κύριε Δημάρχη. Λοιπόν, ο Γενικός Γραμματέας της Οικίας Αποκεντρωμένης Διοίκησης συγκροτήσε κάθε νομότριμερή επιτροπή που έχει διετή θητεία με την ονομασία Επιτροπή Ελέγχου Παιδικών Χαρών. Αυτή αποτελείται από ένα ερετό εκπρόσωπο της Οικίας ΠΕΡ, που είναι πρόεδρος με τον αναπληρωτή του,
2 μηχανικούς υπαλλήλους του δημοσίου ή νομικού προσώπου του δημοσίου δικαίου Α ή Β βαθμού, εκ των οποίων ο ένας θα πρέπει να είναι αρχιτέκτονας με τους αναπληρωτές τους. Άρα λοιπόν, εδώ θα προτείνουμε 2 μηχανικούς, εκ των οποίων ο ένας αρχιτέκτονας οπωσδήποτε. Κύριε Διευθύντα, θα την μόνη περισσότερη έχουμε να συγκεντρούμε. Πρέπει να είναι δημοτική σύμβουλη και όχι. Όχι, μιλάμε για υπαλλήλους στο Δήμο μας, μηχανικούς. Η Ιωαννίδου. Ναι, ήταν να γραμμίζει. Η του Ιουτζόπου άκουγε. Λοιπόν. Ένας πρέπει να βρει. Ερετός θα πει, για κάποιος. Όχι, μιλάμε για μηχανικούς. Ο Αντιπεριφερειάρχης το κάνει αυτό. Συγγνώμη, ο Γενικός Γραμματέας της αποκεντρωμένης διοίκησης συγχωρεί την Επιτροπή. Και συμμετέχει ένας ερετός εκπρόσωπος της ΠΕΔ, που είναι πρόεδρος, με τον ονοματιολογή του, και 2 μηχανικοί. Υπάλληλοι μηχανικοί. Κύριε Πρόεδρε, εμείς θα θεωρήσουμε τον Πρόεδρο τον ερετό και ήταν πνευματικό με τους δύο. Και 2 μηχανικούς, τους οποίους θα του προτείνετε εσείς. Όχι, κύριε Πρόεδρε, άλλο έγγραφο είναι. Κύριε Πρόεδρε, άλλο έγγραφο. Από αυτό που μας στείλατε είναι άλλο έγγραφο. Εμείς έχουμε που υπογράφει ο κ. Χαράλαμπος Σταδιάδης. Στο συγκεκριτικό σημείο δεν έχουμε πουθενά που λέει υπέρ. Κύριε Πρόεδρε, αυτό μας θέλει την γλώσσα και συγγράφει. Όπως μας υποδείξετε, ο κάθε Δήμος, άρα εμείς θα υποδείξουμε, ένα ερετό εκπρόσωπο. Αυτό γράφει. Κύριε Πρόεδρε, δεν μπορεί άλλος φορέας να ορίσει εκπρόσωπο από άλλο φορέα αν δεν έχει την πρόταση τη δική μας. Η ΠΕΤ μπορεί να κάνει μια πρόταση και να λέει έτοιμη θα είναι τις παιδικές χαρές του Δήμου Πέδας, ο τάδε ο οποίος σίγουρος έχει σταλεί από εμάς με τον απληρωματικό το όνομα αυτό. Άρα εμείς θα προτείνουμε τον και θα συγκροτηθεί η Επιτροπή. Αν είναι η ΠΕΤ, αν είναι κάτι άλλο, κάτι άλλο. Έχω την εντύπωση ότι έχει δίκιο ο πρόεδρος, αλλά δεν στο έγγραφο. Γιατί και εγώ θυμάμαι στην περιφέρεια που ήταν μία επιτροπή για όλα. Άρα εμείς θα το προτείνουμε. Δεν ξέρω, θα ακούσει κάποιο και έχει ώρα που εμείς θα το προτείνουμε και έχει προκληθεί αναστάτωση από το Σεπτέμβριο και εδώ. Γιατί μόλις έγινε ο ορισμός από την ΠΕΤ, δεν ξέρω, άλλαξε προφανώς κάποια εγκύκλωση. Και από εκεί που υπήρχε μία επιτροπή παιδικών χαρών για όλη την περιφερειακή ενότητα, τώρα έρχονται και θέλουν να συσταθεί επιτροπή σε κάθε Δήμο. Αυτό έγινε τον τελευταίο μήνα. Είχα την εντύπωση ότι οι σύμβουλοι ορίστηκαν με εισήγηση της ΠΕΔ. Και αυτό έγινε στο προηγούμενο συμβούλιο της ΠΕΔ. Και καλούμαστε εμείς τώρα να ορίσουμε τους μηχανικούς. Σε κάθε περίπτωση, εάν σώμα και καλά θέλουμε να ορίσουμε και ερετό, εγώ προτείνω τον Αντιδήμαρχο τον κύριο Κουτσά, που έχει και πολύ καλή γνώση της νομοθεσίας των παιδικών χαρών. Εγώ θα έλεγα να το αναλάβετε εσείς, κύριε Δήμαρχε, και να αφήσετε το κενό αυτό, αν τυχόν έχει ισχύ ο προηγούμενος, όπως είπατε, παραμένει και ο Σανούλης που σας το μιλάω. Λοιπόν, και επειδή είναι εδώ και η Διευθύντρια της Τεχνικής Υπηρεσίας, ορίστηκε ο κύριος Παπαστεργίου και ο κύριος Χρυσάνθος. Ο κύριος Παπαστεργίου και ο κύριος Χρυσάνθος τακτικά μέλη και η κυρία Κίτσοπλου, Μαγδαληνή και ο κύριος Παθάς αναπληρωματικά.
Χωρίς αυτή την έκθεση Παπαστηρίου Χρυσάου Καζιέρα, Ορίστε. Ναι, ναι, είπαμε, τους είπαμε. Που ήταν, ο κύριος Μητροπάκης έχει εμπειρία γιατί ήταν ο ερετός στην Επιτροπή που λειτουργούσε σε επίπεδο περιφερειακής ενότητας. Έχει γνώση των παιδικών χαρών και αλμοφίας και έδεσας και σκήτας και φυσικά δημοκράτες. Εδώ πέρα κύριε Πρόεδρε γίνεται μια για οι πολιτικές αποφάσεις οι οποίες έχουν δημοσιευθεί τον Απριλίο και τον Μάιο. Άρα λοιπόν το έγγραφο νομίζω ότι της περιφέρειας είναι σωστό και έγκαιρο και σήμερα εμείς να δώσετε τον τελευταίο εκπρόσωπο ο οποίος ήταν πρόεδρος της Ανατολικής Επιτροπής και τον Αντιοτήτου. Γι' αυτό το κάνετε έτσι, ναι. Είπε τον κύριο Κουτσά είπε και τον κύριο Μητροπάκη αναπληρωματικό. Δεν έχουμε διαφορετική άποψη, γιατί είναι το θέμα των παιδικών χαρών θέλει να έχει τακτική επαφή ο ερετός, τουλάχιστον και η μηχανική, και δεδομένου ότι μέσα στη δομή του Δήμου Πέδας, που είναι ο Αντιδήμαρχος Τεχνικής Υπηρεσίας, και τώρα φτιάχνουμε και τα έργα, πρέπει να τα παρακολουθεί όλα αυτά, αλλά θα ήθελα να κάνω μόνο μια σημείωση ότι βέβαια όχι δεν δίνω συμβουλές, απλά σε εισαγωγικά να αναλυθούν όλες οι θετικές χαρές, οι οποίες δεν προϋποθέτουμε για περιπτώσεις, γιατί είχαμε σε άλλους δήμους κρούσματα τα οποία πήγαν κατηγορούν και οι υπάλληλοι και οι αιρετοί. Αυτό να το έχετε υπόψη σας για να μπορέσετε να τα ελέγξετε για να μην έχουμε προβλήματα. Ωραία, λοιπόν, ψηφίζουμε ομόφωνα. Ψηφίζουμε ομόφωνα. Πάμε στο 7ο θέμα. Να κάνουμε ένα διάλειμμα. Θέλετε να καθόμαστε στο τεχνικό πρόγραμμα, θέλουμε να κάνουμε ένα διάλειμμα. Πρόεδρε, θα θέλουμε να φύγουμε, να τελειώσουμε. Τι θέλετε να συνεχίσουμε, κανένα πρόβλημα. 5 λεπτά.
να δηλώσουν την παρουσία του στο γραμματέα. Παρακαλώ. Κύριε Μουτσάκη, ένα λόγο για το ελληνικό πρόγραμμα του Δήμου. Κύριε Πρόεδρε, θα εκφράσω τη λύπη μου για αυτό το τεχνικό πρόγραμμα. Πρώτη φορά έχετε τέτοια αποχαιρετικά στο Δημοτικό Συμβούλιο και δεν ξέρω πώς να την λέει. Δεν μπορώ να ρίξω ευθύνες, αλλά πρέπει να εκπαιδευτεί, εν πάση περιπτώσει, έστω και στο ελάχιστο, η ευθύνη αυτών οι οποίοι το συνέταξαν, οι οποίοι το υπέγραψαν και το φέρανε σε εμάς το Δημοτικό Συμβούλιο. Εάν δείτε το πρόγραμμα του 18 και του 19, το τεχνικό, έγραφε στα συνεχιζόμενα αριθμό μελέτης, έγραφε ποιος είναι ο ανάδοχος, έγραφε κωδικούς από πού είναι τα χρήματα ενταγμένα και το υπόλοιπο. Έτσι αντιλαμβάνομαι και εγώ ένα συνεχιζόμενο έργο. Παραδείγματος χάρη, αναφέρεται στο 2 ανακατασκευή κρασπέδων υπόβαση στο Δου Μεγάλο Λυσάνου, συνεχιζόμενο Σάτα 33-750. Το ίδιο ακριβώς γράφεται το 18 και το 19, με τη διαφορά ότι εκεί έγραφε και τη μελέτη και τον ανάδοχο των Πολατιάν. Άρα λοιπόν, τι συνεχιζόμενο είναι αυτό? Δεν μπορούμε να το κατανοήσουμε. Ένα αυτό. Δεύτερο, υπάρχει μια προχειρότητα, όπως ανέφερα, στο 14. Γράφεται κατασκευή πεζοδρομίου εισόδου Πλαγιαρίου, Δημοτική Ενότητα Μεγάλο Λυσάνου. Το Πλαγιάρι θέλω να ανήκει στο Λουκέου. Τρίτον, πάμε στη γέφυρα του Δυτικού. Είναι συνεχιζόμενο το 325 ή όχι? Ένα το κατόπιν. Δεύτερο, αναφέρεται Δημοτική Ενότητα Γιαννιτσών, ενώ είναι στην Πέλα. Δηλαδή, από αυτό και μόνο καταλαβαίνει κάποιος ότι δεν συντάχθηκε έτσι όπως έπρεπε.
Και άμα πάμε στην σελίδα των 28-29, συνεχιζόμενο, πάλες, δηλαδή βλέπω ένα φτωχό στην κυριολεξία πρόγραμμα. Πέρα τούτου όμως, θα ήθελα να επισημάνω ότι και συγκεκριμένα θα μιλήσω για τα νέα έργα που προτείνεται από τη ΣΑΤΑ, κύριε Τελούμαχη. Στη ΣΑΤΑ αναφέρεται στο σύνολο ότι τα έργα ανέρχονται περίπου στο ποσό των 2.238. 1.361 είναι τα καινούργια και τα υπόλοιπα είναι συνεχιζόμενα. Ξέρουμε ότι η ΣΑΤΑ είναι 8,76, δηλαδή τα 2.238, ενώ τα ονοματίζεται ΣΑΤΑ, πώς θα καλυφθούν? Αυτό το ποσό που υπολείπεται του 1.361.000, αφού η ΣΑΤΑ είναι 8,76, δεν είναι παραπάνω. Γιατί βάζετε ότι θα χρηματοδοτηθούν από τη ΣΑΤΑ? Τρίτον, βλέπουμε ότι απουσιάζουν αρκετές κοινότητες. Για παράδειγμα, στη Δημοτική Ενότητα Κρυας Χρήσης έχετε 20.000 στα εισόδηματα, απουσιάζει ο Άγιος Λουκάς και Ακρολίνη. Και υπάρχει ένα ποσό 100.000 για όλη την ενότητα. Δεν κοστολογείται που θα πάει. Στη Δημοτική Ενότητα Πέλας έχουμε 3.95 μαζί με την γέφυρα του Δυτικού, 30.000 στην Πέλα, ένα έργο που το βάζετε 3 χρονιές, ένας δρόμος ανατολικά, και στην Αγώνα 10 και 30.000, είναι 10 για Σαντοστός και 30 για τα κημητήρια. Απουσιάζει η Νέα Πέλα και η Αγκροσικιά. Στο Μέγα Αλέξανδρο, την κοινή στην ενότητα, έχετε 109, 69-40 παλέτες που νομίζω ότι με το ΒΕΣΕ πρέπει να συνεχιζόμενο κοινέο. Έτσι λέω, γιατί βλέπω ότι έχει μικρά ποσά. 10.000 έχετε στους Γαλατάδες, μια αποκατάσταση πλατείας Φιλοπίνη Γκράτσος, την οποία είχατε για το 18 και το 19. Απουσιάζουν και στο Δροσερό έχετε 30.000 για το γυμνάσιο. Απουσιάζουν την παρόχη κρίκη και ψηφοφόρια εκπαίδευση. Δημιουργική Ενότητα Κύρου 220.000, 30 στο Πλαγιάρι στην είσοδο, 10.000 αξός και 40 αξός για το Ηρώ και για την περίφραξη, 104 είναι για το γήπεδο της Αραβισσού. Αποσιάζει ο Λόγος και ο παλιός του Παπαδοκόρη. Μιλάω πάντα για χρήματα της ΣΑΤΑ, για να μην παρεξηγηθώ. Δημοτική Ενότητα έχουμε το Γιάννησον, βεβαίως τα περισσότερα, και αποσιάζει το Μελίσι και οι Αμπελιές. Θέλω να πω ότι υπήρχε περιθώριο, αφού έχετε εκλεγεί στις 2 του έκτου, υπήρχε το περιθώριο να επικοινωνήσετε μετά από την ανάληψη της 1 με τα νέα τοπικά συμβούλια, ώστε να έχουμε και τις προτάσεις των νέων τοπικών συμβουλίων, έτσι ώστε να έχουμε πιο καλό, θα έλεγα, αποτέλεσμα και πιο νοπό κατά την πολιτική κρίση των νέων εκλεγμένων. Άρα λοιπόν, αυτό το τεχνικό πρόγραμμα πάσχει και από πλευράς ενημέρωσης και από πλευράς συγκρότησης και από πλευράς έλλειψης αναλογικότητας στην κάθε περιοχή. Για όλους αυτούς τους λόγους που ανέφερα, θα ζητήσουμε την αναβολή τεχνικού προγράμματος, έτσι ώστε να καθίσει η υπηρεσία. Κυρία Λουτσέα, που είπα θέμα, πρώτη φορά με το τεχνικό πρόγραμμα. Λυπάμαι πολύ. Το πρότεινε η Εκτελεστική Επιτροπή. Για αυτούς τους λόγους θα ζητήσουμε την αναβολή, έτσι ώστε να έρθει σε επόμενη συνεδρίαση. Βέβαια, τα χρονικά περιθώρια είναι σφιχτά και πρέπει να τρέξουμε. Έχουμε όμως χρόνο, μπορούμε. Αν καθίσετε και συνοψίσετε όλα αυτά που είπα και άλλα τα οποία έχετε διαπιστώσει από μόνοι σας, θα μπορέσουμε να έχουμε ένα πρόγραμμα πιο αντικειμενικό,
με ισόρροπη ανάπτυξη σε όλες τις πλευρές. Βέβαια, θα μου πείτε ότι σε κάποια έργα τα οποία έχουν ενταχθεί σε προγράμματα ΕΣΠΑ, του Δήμος, ότι αφορούν και κάποιους δρόμους, κοινούς όπως Αραβοζώα, Πλατοφόροι, Ψοφόροι. Έχει κάτι τέτοια, αλλά εγώ μίλησα περισσότερο για τη ΣΑΤΑ και βλέπω όμως, άμα θέλετε να κάνω και μια κριτική, βλέπω την κατασκευή του κλιπού κόμβου στα σφαγεία, βεβαίως να γίνει, στα παλιά σφαγεία. Το είχαμε και το 19, δεν αναφέρεται μελέτη. Το ίδιο λέμε και για την οδό Φιλίππου, κατασκευή κυκλικού κόμβου, πάλι δεν έχουμε μελέτη, υπήρχε και το 19. Άρα λοιπόν, καταλήγουμε, για να μην σας κουράσω, και ζητούμε την αναβολή συζήτηση του θέματος. Ευχαριστώ κύριε Σαλίδη. Κύριε Θαδωρίδη. Εντάξει, θα προσπαθήσω να είμαι όσο γίνεται σύντομος, γιατί έχουμε αρκετά θέματα ακόμα και βεβαίως επόμενους και τους προέδρους που είναι σήμερα εδώ. Και σίγουρα στην στο μυαλό μας και σαν παράδοξη, αλλά και προσωπικά είναι να κατεβάσουμε μια πρόταση ενωτική, η οποία θα έχει στόχο την ανάπτυξη του λόγου. Ζητώ και άλλες φορές συνενέσεις, ξαναζητώ και άλλη μια φορά, λέγοντας ότι αυτό το διάστημα έκανα μια σημαντική δουλειά, πέρασα από τους πρώην δήμους και προσπάθησα να έρθω σε επαφή με τους προέδρους των πολιτικών δυνατήτων. Αρκετοί είναι εδώ γιατί το γνωρίζουμε και σε αρκετούς είπα τη θέση που εξέφρασε και προσπάθησε. Για τον λόγο ότι, κύριε Πρόεδρε, σύμφωνα με το απόσπασμα που στείλατε εσείς, δεν είναι να το αναπτύξω να το πω, γιατί εγώ θα ήθελα να εκπονείται ένα πενταετές επιχειρησιακό πρόγραμμα και επειδή είμαστε στην αρχή της χρονιάς, γνώμη και εσάς, αλλά να κάτσουμε στο τραπέζι έτσι ώστε να κάνουμε με τα λίγα θέματα που έχουμε όσο γίνεται πιο αποδοτική τη δουλειά μας. Δυστυχώς επιτρέψτε μου να κάνω την παρατήρηση και εγώ ότι έχετε πολλά συνεχιζόμενα και από ό,τι είδα για τον προϋπολογισμό που κάναμε στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή είδα ότι η υπόθεση είναι πολύ μικρή, δεν ξέρω το ποσοστό, κύριε Βουτσά. Είναι πάρα πολύ μικρή απόφαση. Και σε αυτή τη θέση που κατέχουμε, και από εδώ μας κατέχει ο κόσμος βέβαια, θα κάνουμε μια προσπάθεια από φέτος κιόλας να μπορούμε να τα προωθήσουμε όλα τα θέματα, έτσι ώστε να αρχίσουμε να διεκδικούμε προς το πού παραπάνω τίποτα. Διαβάζοντας λοιπόν το έγγραφο που στείλατε, κύριε Πρόεδρε, πάω στη δεύτερη σελίδα, που λέει ότι σύμφωνα με τις διατάξεις του άρθρου 63, η Εκτελεστική Επιτροπή, η οποία Εκτελεστική Επιτροπή αποτελείται από τους αντιδημάρχους του Δήμαρχου, καταρτίζει και εισηγείται στο Δημοτικό Συμβούλιο το τεχνικό πρόγραμμα του Δήμου και έχει την ευθύνη της υλοποίησης του. Για το σκοπό αυτό και κατά εφαρμογή του άρθρου 45 άρθρου 6, το 4 ζητήσαμε από τα διοικητικά συμβούλια του να εισηγηθούν έργα προτεραιότητας ανάλογα με το οποίο θα καταφέρει τις ανάγκες των κατοίκων της χειρότερα. Αυτό κάνατε πριν. Καταλαβαίνω και εγώ τη στενότητα του χρόνου που έχετε και το αλλά νομίζω ότι είναι ιερή. Επιτρέψτε μου, μην απευθύνεστε σε μένα. Απευθύνεστε. Το κύριο Πρόεδρε το δέχομαι, αλλά δεν το έκανα. Κύριε Πρόεδρε, επειδή τα έγραφα τα θέλετε εσείς για αυτό, τα έγραφα τα πεντακίσατε εσείς και τα είδατε ότι αυτά που λέτε, αυτά θα προσπαθήσουν να κάνουν πράξη. Θα έλεγα ότι είναι ιερός ο σκοπός αυτών των ανθρώπων που κατέβηκαν στα τοπικά συμβούλια, στις τοπικές κοινότητες τους, με την αγωνία και την λαχτάρα να κάνουν ένα έργο, δύο έργα. Δυστυχώς υπάρχουν κάποιες κοινότητες που δεν έχουν την διαδρομή. Δεν θα ήθελα να αξίσουμε 5.000 να βάλουμε τα πρώτα. Αλλά θα το δούμε στη διαδρομή, αν συμφωνήσουμε σε ένα πνεύμα συνένεσης, έτσι ώστε να κάνουμε ένα σύγχρονο τεχνικό πρόγραμμα, με τη βοήθεια βέβαια της Λουτσίας που είναι πολύ έμπειρη τόσα χρόνια. Και νομίζω ότι εγώ θα διαβούσω μπροστά η Λουτσία και η τεχνική υπηρεσία έχει τα στοιχεία από τα προηγούμενα τοπικά συμβούλια. Δηλαδή, τι να αράψει και να συγκεντρώσει. Το λέω. Τα πρώτα λοιπόν, αφού ήρθα σε επαφή και μάλιστα την τελευταία που την έκανα στον παλιό Δημοπέλας, όπου ήταν σχεδόν όλοι οι πρόεδροι και συζητήσαμε.
ζητήσαμε, να κάνουμε ένα έγγραφο σήμερα προς όλους τους προέδρους να συνεδριάσουν σήμερα, έτσι ώστε 28-29 Οκτωβρίου να έχουμε τις προτάσεις τους, να κάτσουμε και εμείς από τη μεριά μας, αν θέλετε σε ένα πνεύμα συνένεσης, να κάνουμε ένα τεχνικό πρόγραμμα. Και εγώ έχω κάποια έργα, έχω κάποιες προτεραιότητες. Δηλαδή, εγώ θα ήθελα και να βάλετε λίγα λεφτά σε μελέτες, κύριε Βουτσά. Θα ήθελα να βάλετε το θέμα του πάρκου στα Γεννησά. Θα ήθελα σε κάθε κοινότητα κάτι να πω. Ξέρω ότι τα χρήματα δεν είναι αρκετά. Αλλά τουλάχιστον να κάνουμε ένα σχέδιο έτσι ώστε να μπορέσουμε να υλοποιήσουμε τους στόχους που εσείς βάλατε στις εκλογές και εμείς, αλλά και οι υπόλοιποι συνδυασμοί. Γι' αυτό ζητώ πρακτικά και σεβόμενος τους προέδρους που είναι πίσω, γιατί θέλουν να βγουν απόψη, να στείλουν τις προτάσεις τους. Καταλαβαίνουν και αυτοί ότι δεν υπάρχουν πολλά λεφτά, αναγνωρίζουν, αλλά 2-3 αργάκια μικρά πρέπει να τα βάλουμε. Νομίζω τα ξέρετε κι εσείς, εγώ τα έχω φρέσκα γιατί γύρισα και τα άκουσα τους ανθρώπους. Αλλά δώσουμε αυτό το περιθώριο έτσι ώστε να μπορέσουμε να κάνουμε ένα πρόγραμμα σύμφωνα με τις διαδικασίες που προβλέπει και ο νόμος. Και επιτρέψτε να πω, κύριε Δήμαρχε, ότι βεβαίως η συγκρότηση της Δημοτικής Επιτροπής που είναι σήμερα είναι πολύ χρήσιμη γιατί πρέπει να περάσει και από εκεί αυτό και να είναι νόμιμο πραγματικά. Δεν μένω στους τύπους, αλλά νομίζω κάπως έτσι. Πάντως είναι προϋπόθεση. Κάπου πήγε όμως την προϋπόθεση. Αλλά εντάξει, το λέω έτσι για τυπικούς λόγους να το βάλουμε εσείς και σύμφωνα με το σχέδιο της Εκτελεστικής Επιτροπής και τις τυχόν εναλλακτικές προτάσεις που κατατίθενται από τους επικεφαλείς των παρατάξεων. Οι τυχόν εναλλακτικές προτάσεις συνοδεύονται από εισήγηση της τεχνικής υπηρεσίας του Δήμου. Γνωρίζετε ότι θα συζητηθεί το τεχνικό πρόγραμμα. Οι υπηρεσίες μας ήταν ανοιχτές. Κατά τη σύνταξη των προτάσεων από τις δευτερόμενες παρατάξεις, οι αρμόδιες υπηρεσίες του Δήμου παρέχουν κάθε σχετικό στοιχείο. Εδώ είναι η διευθύντρια, μπορεί να μας πει. Κύριε Πρόεδρε, είναι κατανοητό αυτό που λέτε, αλλά για να γίνει το τεχνικό πρόγραμμα θα πρέπει να ρωτήσετε και τις τοπικές κοινότητες. Αυτό σας λέω. Δεν ρωτήθηκαν οι καινούργιες τοπικές κοινότητες. Κάποιοι ρωτήθηκαν. Εγώ έκανα μια πρόταση. Και επιπλέον εμείς μπορούμε να κάνουμε μια εναλλακτική πρόταση οι υπόλοιποι συντέλους και ξέρετε ότι μπορούμε να την περάσουμε. Αλλά εγώ πρότεινα να κάνουμε κάτι όλοι μαζί. Αν θέλετε να κάνουμε εναλλακτική πρόταση, μπορούμε να την κατεβάσουμε. Εμένα όμως με προβληματίζει ότι έχουμε 4-5 εκατομμύρια ανεκτέλεστα, δηλαδή έχουμε υπόλοιπο απόθεμα, δηλαδή χρήματα στο ταμείο μας. Πράγμα που δεν το είχα ποτέ. Προσπαθούσα να τα απορροφήσω. Καταλαβαίνω ότι ήταν δύσκολες συμφωνίες, αλλά δεν ζητάω τώρα να το δικαιολογήσετε. Ζητώ να βρούμε έναν τρόπο να απορροφηθούν όσο γίνεται πιο γρήγορα, γιατί έτσι με τα έργα θα παλύνουμε και τα προβλήματα του τόπου. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Θεοδωρίδη. Κύριε Θεοδωρίδη, Ηλία. Ναι, εγώ διαφωνώ με τη λογική αυτή αντιμετώπιση του ζητήματος εκτέλεση τεχνικού προγράμματος έργου. Με όλη τη λογική στο σύνολό της. Και θέλω να προτείνω κάτι διαφορετικό. Όχι για να αποφύγουμε τις ευθύνες μας σε σχέση με την κατάρτιση ενός άλλου τεχνικού προγράμματος, που θα ήταν και δύσκολο από την μεριά μας να γίνει και απαιτούσε και πολύ χρόνο για επιμέρους συγκεκριμένα έργα που χρειάζεται και την ομοδότηση των τεχνικών υπηρεσιών του Δήμου. Όμως θα προτείνω μια εντελώς άλλη λογική. Σε αυτό το θέμα είναι κορυφαίο ζήτημα και ο Δήμος πρέπει να αλλάξει μοντέλο λειτουργίας, μοντέλο δράσης, μοντέλο σχεδιασμού. Να σχεδιάζει με άλλον τρόπο. Εγώ αυτό το μοντέλο ολόκληρο θα το ονομάσω δημοκρατικό προγραμματισμό. Ο Δήμος πρέπει να γίνει φορέας για την κοινωνία του ενός δημοκρατικού προγραμματισμού. Αυτό το τεχνικό σχέδιο πρόγραμμα εδώ είναι μια συνάθρηση μικρών έργων αποσπασματικών, αποσυνδεδεμένων μεταξύ τους. Δεν λέω εγώ ότι δεν είναι αναγκαία δρόμος Δρακώνας πέρα, σε παράδειγμα. Είναι αναγκαίο. Όμως αυτό δεν συνιστά νομικό στοιχείο αναπτυξιακό ή αλλαγή πορείας ή αξιοποίηση κατά τον καλύτερο τρόπο. Δεν θα μείνουμε των χρημάτων που θα διαθέσουμε. Δεν θα μείνουμε σε αυτή τη λογική. Παράδειγμα, τομέα με τομέα δράσης, έργων, υποδομών. Ποια έργα είναι προτεραιότητες για το Δήμο μας, ανεξαρτήτως του πώς θα κοστίσουν και πώς θα αρχίσουμε να τα υλοποιούμε. Παράδειγμα, για το αρχιτεκτικό των αμπελιών είναι ένα κορυφαίο ζήτημα υποδήμου.
Κορυφαίο ζήτημα για το Δήμο. Προτεραιότητα απόλυτη. Δεν υπάρχει, παιδιά μας, δεν υπάρχει εδώ μέσα. Το απογοητευτικό τώρα πρέπει να συνεχίσουμε ένα σωλήνα να πάει στο βιολογικό. Απόλυτη προτεραιότητα. Το απογοητευτικό στο σύνολό του όμως απαιτεί από εμάς ένα σχεδιασμό. Θα μιλήσουμε για το πώς θα γίνει αυτός ο σχεδιασμός χωρίς να σας φάω πολύ χρόνο. Απαιτείται λοιπόν αγροτικό. Δίκτυο αγροτικών δρόμων. Πώς θα το αντιμετωπίσουμε με αυτόν τον τρόπο που κάνουμε σήμερα, 5 χιλιόμετρα, 80.000 ευρώ στον εργολάβο, έτσι θα συνεχίσουμε να κάνουμε. Το δίκτυο αγροτικό ισοδομίας, με αυτόν τον τρόπο θα συνεχίσει ο Δήμος μας, που κατά με δημιουργεί μια ανισορροπία βαριά κόστους αποτελέσματος, απόδοσης, αποδοτικότητας. Θα πρέπει να βρούμε έναν άλλο τρόπο. Υπάρχει ο άλλος τρόπος. Υπάρχει. Κατά με υπάρχει. Υπάρχει αυτή ο Δήμος να αλλάξει στάση απέναντι στην αντιμετώπιση αυτού του ζητήματος. Εγώ θα το προτείνω τώρα. Που προτείνουν ριζικά διαφορετική αντιμετώπιση. Λοιπόν, και για να μην σας απασχολώ πολύ, θέλω να πω το εξής. Πράγματι υπάρχει χρόνη πίεση. Το αντιλαμβάνομαι αυτό. Όμως εγώ θα πρότεινα μια εντελώς άλλη διαδικασία. Μια διαδικασία που θα κάνει παραγωγικά όλα τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου. Εγώ δεν μπορώ να συμμετέχω σε αυτή τη συζήτηση. Προτεραιοτήτων όπως μένουν εδώ, με αυτά τα σύνορα, δεν μπορώ να συμμετέχω. Δεν θα είμαι παραγωγικός. Το ίδιο νομίζω και πολλοί σύμβουλοι, ιδίως νεοεκλεγμένοι σύμβουλοι. Γι' αυτό, για να καθορίσουμε σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, ενσωματώνοντας τα τοπικά συμβούλια, τα νεοεκλεγμένα τοπικά συμβούλια με τους πρόεδρους τους, να πάμε σε μια γενική συνέλευση με θέμα αυτό, για την πρόσφυγη του πρόγραμμα του Δήμου. Για γενική συνέλευση του Δήμου. Και να δούμε όλοι, και να δούμε, ακούσουμε όλους. Για να πω και εγώ στο ρεύμα αυτής της υπόθεσης. Και να γίνω και εγώ δημιουργικός σε αυτή τη συμμετοχή μου στο Δημοτικό Συμβούλιο. Μπορούμε σε σύντομο χρονικό διάστημα λοιπόν να πάμε σε μια αναπτυξιακή συνέλευση του Δήμου με συμμετοχή όλων ένα διήμερο. Και επόμενο Σαββατοκύριακο να συζητήσουμε όλους. Εγώ έχω να προτείνω αυτό το πράγμα για να πούμε όλοι παραγωγικά σε αυτή την υπόθεση. Εγώ αδυνατό να πω ποιο να απορρίψω και τι να στηρίξω από αυτά. Από αυτά τα 750 έργα. Λοιπόν, πρέπει να πάμε σε μια διαφορετική αντιμετώπιση στο θέμα συγκρότησης αναπτυξιακού σχεδίου για το Δήμο της Πέλας και κατανομής παραγωγικής των χρημάτων. Υπάρχουν και άλλοι τομείς που μπορούμε να τους δούμε ενιαία. Η σύμβαση των δρόμων, του συνόλου του οδικού δικτύου, το ζήτημα του πάρκινγκ και την παρά. Υπάρχουν τομείς δηλαδή που ενιαία τους αντιμετωπίσουν και εκεί να πούμε. Αυτή είναι η ιεράρχηση, αυτό πρώτο, αυτό δεύτερο, αυτό τρίτο, αυτό τέταρτο. Έτσι να συμμετέχω. Και εγώ ουσιαστικά σε αυτή τη διαδικασία. Νομίζω είναι λίγο κουραστική η διαδικασία, αλλά αυτό που είπα στην αρχή αξίζει το κόμμα. Δημοκρατικός προγραμματισμός του αναπτυξιακού σχεδίου Πέλας και συγκρότηση του αναπτυξιακού σχεδίου της Πέλας. Τι χρήματα διαθέτουμε, θα μας πει ο Δήμαρχος. Τι διαθέτουμε για τον προσοχή χρόνο. Ποιο έργο μπορούμε να εντάξουμε και ποιο λόγο θα πάνε, πρέπει να πάει εκεί, να πάει στο ΕΣΠΑ, να πάει αλλού, να σχεδιάσουμε, να προγραμματίσουμε. Αυτά ήθελα να πω στο συγκεκριμένο θέμα και νομίζω ότι είναι απαραίτητη η αλλαγή ρότας. Αλλαγή νοοτροπίας για να μπορούμε να έχουμε μια συνθετική πρόταση προς όφελος του Δήμου και της κοινωνίας μας. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε κύριε Θοδωρίδη. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Πρόεδρε, τις διαδικασίες. Συγγνώμη, τις διαδικασίες μια ερώτηση. Επειδή έκανα μια πρόταση για αναβολή, δεν πρέπει πρώτα να πει αυτό σε ψήφισμα το σώμα να πάμε ναι ή όχι και μετά να το πετύχουμε, γιατί δεν το κάνουμε αναλύσεις. Δηλαδή θα μπορούσα και εγώ να κάνω Κύριε Καστερίδη, νομίζω πως αυτό κάνουμε. Δηλαδή ο καθένας αρχηγός παράταξης λέει την άποψή του και προτείνει, όχι προτείνει. Να ακούσουμε λοιπόν και τον κύριο Παπαδοπούλου, να ακούσουμε και τον κύριο Δήμαρχο και να συνεχίσουμε. Θα με βοηθούσε πάρα πολύ σήμερα, όπως κάθε χρόνο, τα προηγούμενα χρόνια, όπου το τεχνικό πρόγραμμα συζητιόταν μαζί με τον προϋπολογισμό. Για παράδειγμα, πέρυσι αυτό που είδαμε ήταν ότι το τεχνικό πρόγραμμα ήταν γύρω στα 3 εκατομμύρια και τόσο ήταν η μείωση του κρατικού προϋπολογισμού από το παρατηρητήριο.
τα κονδύλια πέρυσι που δόθηκαν, που ήταν από ΕΣΠΑ, ΠΟΣΑΝ, από ΛΙΠΑ, όλα αυτά τα χρηματοδοτικά εργαλεία, κατά πόσο προχώρησαν ποσοστιαία, απορροφήθηκαν μέσα στη χρονιά. Γιατί μέχρι τώρα βλέπαμε ότι η απορρόφησή τους ήταν πάρα πολύ μικρή. Ένα αυτό. Ένα δεύτερο, πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι το μεσοπρόθεσμο που πέρασε και από τον Δήμο εδώ, πέρυσι αν θυμάμαι καλά, και είναι τετραετίας πρόγραμμα, κυβερνητικό πρόγραμμα, μιλάει ότι οι ΚΑΠ θα μειωθούν κι άλλο και θα αυξηθούν τα ίδια έσοδα. Κάποια έργα, θυμάμαι ότι έλεγε ο κύριος Δήμαρχος ότι γινόταν με ιδίους πόρους και παίρναμε κάποιο χρηματοδοτικό εργαλείο και μετά καλυπτόταν κάπως έτσι. Πόσο μπορεί να γίνει έστω και αυτό που για μένα είναι λάθος από τη στιγμή που θα υπάρχει κράτηση των ταμιακών διαθεσίμων? Το έχουμε θέμα, παρακάτω. Δηλαδή βλέπουμε ότι από παντού υπάρχει ένας εκβιασμός ότι δεν θα αποφασίζετε εσείς, ούτε οι δημότες, ούτε τα τοπικά συμβούλια, που είναι μεγάλο λάθος. Καταρχήν είναι κατά της δημοκρατίας, ένα αυτό. Και κατά δεύτερον είναι αντιαναπτυξιακό. Έχει όλα τα αντί μέσα. Δεν προχωράει μια τέτοια κατάσταση. Και μας έρχονται από πάνω κάποια χρηματοδοτικά εργαλεία που σου λέει αυτό θα κάνεις. Και τι θα κάνεις ένα μεριμέτι εδώ, θα κάνεις ένα μεριμέτι εκεί. Για την ίδρυυση, ας πούμε, που ο Δήμος έχει 40 χωριά, έχει λυθεί το θέμα της ίδρυυσης? Όχι. Έτσι ώστε να υπάρχει και μια ποιότητα νερού. Το θέμα της άρδευσης έχει λυθεί? Όχι. Είναι καλυμμένο σε ένα μεγάλο ποσοστό, δεν έχει λυθεί όλο. Εδώ μιλάμε για ανάπτυξη της περιοχής μας. Η περιοχή μας είναι αγροτική. Ο αγρότης το νερό θέλει. Το αποχετευτικό το ίδιο. Υστερεί πάρα πολύ. Εμείς δηλαδή έχουμε να προτείνουμε και δεν θα πούμε στη λογική που μας θέλουν, κάνετε προτάσεις, αλλά να είναι και κοστολογημένες. Δεν θα γίνουμε εμείς, πώς το λένε, οι υπάλληλοι της κάθε κυβέρνησης. Ας δώσουμε τα δις που χρωστάμε, τα τόσα χρόνια που κρατάμε, για να μπορούν οι Δήμοι να κινηθούν. Ας δίνουμε στην ώρα τους τα χρηματοδοτικά εργαλεία, για να μπορούν οι Δήμοι να κινηθούν. Δηλαδή, από τη μια μας έχουμε τον εκβιασμό και με το μαχαίρι στο λαιμό, και από την άλλη φτιάξτε προγράμματα. Μπορούν να γίνουν αντιπλημμυρικά έργα, που πέρα από το ότι δύο γεφυράκια, αν είδα εδώ καλά, που σίγουρα και αυτά πρέπει να γίνουν, δεν είναι αντιλέγω. Δεν πρέπει όμως να δούμε συνολικά, γιατί όλοι κόβονται τελευταία και για το περιβάλλον. Όλοι οι κυβερνήσεις, τα μονοπόλια, όλοι κόβονται για ένα περιβάλλον που μέσα από τα αντιπλημμυρικά έργα μπορείς να δώσεις και ροή στο νερό έτσι ώστε να μην χαθεί. Να αρχίσουν να γεμίζουν και οι υδροφόροι ορίζοντες. Για τα αντισυσμικά, το ότι έχει γίνει αντισυσμικός έλεγχος εδώ δεν έχει γίνει ποτέ. Τα σχολεία, τα δημοτικά σχολεία, μέχρι τις μεγαλύτερες τάξεις, είναι παλιά κτίρια, ειδικά στα χωριά, που δεν έχουν ελεγχθεί ποτέ. Τα δημοτικά κτίρια το ίδιο. Η περιοχή μας, και ειδικά φέτος, είδαμε μέσα στον χρόνο που κύλησε ότι ανά την Ελλάδα γινόταν σεισμοί παντού. Η χώρα μας είναι η πρώτη σεισμογενής χώρα στην Ευρώπη. Εκκλείεται το 50% της ενέργειας των σεισμών εδώ, στη χώρα μας. Αντιπυρικά έργα. Έχουμε ένα αντιπυρικό έργο το οποίο σέρνεται 2 και 3 μήνες με παρατάσεις. Οι δρόμοι να γίνουν ασφαλείς. Στη Λιβαδίτσα, ας πούμε, μου λέγανε το χωριό, το ότι τα χωράφια, το να τα φρεζάνουν και να τα κάνουν, έχουν γίνει στο ίδιο επίπεδο με τον δρόμο, ώστε κάποια κανάλια που υπήρχαν έχουν χαθεί, με κάποια βροχή, όλη η λάσπη θα καταλήξει στον δρόμο και είναι ο δρόμος πάρα πολύ επικίνδυνος. Πρέπει να δούμε δηλαδή έργα τα οποία θα κάνουν την καθημερινότητα καλύτερη. Γονείς που έχουν αμαία με παιδιά, δεν έχουν εκδάφει να το πηγαίνουν το απόγευμα, ας πούμε. Δεν πρέπει να πει ένα τέτοιο έργο. Και βέβαια εδώ είναι καθαρή η πρόθεση για τις κάθε φορά των Υπουργείων από κάτω, που λέει ότι θα γίνουν τα τελείως απαραίτητα έργα. Το ξεκόβουμε. Δεν θα ζητήσετε κάτι άλλο. Και μάλιστα το λέει και εδώ στο έγγραφο, ότι το περιεχόμενο προσδιορίζεται με γνώμονα τη δυνατότητα χρηματοδότησης στον υποκατάκτηση προϋπολογισμό. Που φαντάζομαι ότι ο προϋπολογισμός δεν θα είναι και εκεί καθόλου ευχάριστα τα πράγματα. Και έτσι μιλάμε για έργα τελείως, πώς το λένε, τα τελείως απαραίτητα που μέσα δεν είναι τα απαραίτητα που θα κάνουν τη ζωή μας καλύτερη.
η οποία θέλει τους Δήμους σε τέτοια κατάσταση, ανάπτυξη δεν πρόκειται να υπάρξει. Γι' αυτό και εγώ πιστεύω ότι ήδη οι απόψεις που υπόθηκαν έχουν αποτυπώσει και το πρόβλημα που υπάρχει και από τους κατοίκους, αλλά και από εμάς που εκφράζουμε εδώ τους συνδημότες μας. Το πρόβλημα έχει αποτυπωθεί ότι είναι πολύ οξύ και ότι με ψίχουλα δεν λύνεται. Είναι και οι πρόεδροι εδώ των κοινοτήτων όπου λέει ότι υπάρχει και η γνώμη τους. Ποια γνώμη, δηλαδή τα χωριά έχουν μόνο αυτά τα προβλήματα, δεν έχουν άλλα. Πρέπει να το δούμε σε βάθος και πρέπει, πώς το λένε, να κινητοποιήσουμε και κόσμο για αυτή την κατάσταση. Γιατί όσο πάει και θα μειώνεται η χρηματοδότηση και τα τεχνικά προγράμματα θα είναι αυτά που είναι και που τα βλέπουμε και δεν αρέσει σε κανέναν, αλλά και θα αρχίσουν, και το λέω με αφορμή σήμερα που περνάει από τη Βουλή το αναπτυξιακό πολυνομοσχέδιο για να φέρει μέσα ότι οι Δήμοι θα μπορούν να εκχωρούν αρμοδιότητες σε ιδιώτες. Δηλαδή, πρέπει και τέτοια θέματα να μας απασχολήσουν. Και το λέω γιατί και το τεχνικό πρόβλημα δεν είναι ξεκομμένο με το οικονομικό πρόβλημα και με το πρόβλημα που θα πούμε και στον προϋπολογισμό. Αυτή τη στιγμή δηλαδή συζητιέται στη Βουλή πώς οι Δήμοι θα μπορούν να εκχωρήσουν καθαριότητα, και αυτό είναι ένα θέμα, το πράσινο, που κάνουν την καθημερινότητά μας καλύτερη, την αποκομιδή και μεταφορά στερεών αποβλήτων, τον ηλεκτροφωτισμό, μα ο Δήμος και από αυτά θα έχει χάσιμο, γιατί έχει έσοδα από αυτά. Θα τα πάρουν οι ιδιώτες με αντίτιμο τα δημοτικά τέλη. Άρα θα χάσει ο Δήμος και από εκεί. Θα έχουμε δηλαδή και άλλο χάσιμο. Όλα αυτά ας μας προβληματίσουμε και ας δούμε πώς θα μπούμε σε μια ρότα κινητοποιήσεων που θα διεκδικήσουμε την καλύτερη ζωή με κονδύλια που αξίζουμε, αφού όλοι πληρώνουν φόρους. Μας έχουν ξεπατώσει τους φόρους. Πού πάνε αυτοί οι φόροι δηλαδή? Ευχαριστώ πολύ. Αν μου επιτρέπετε, χωρίς να απαντώ σε συγκεκριμένες ερωτήσεις, τουλάχιστον κάποια γενικά πράγματα και να δώσω το λόγο στον Δήμαρχο. Καταρχήν, το τεχνικό πρόγραμμα τη στιγμή που καταρτίζεται είναι μια εικόνα της κατάστασης που υφίσταται, συν μια εικόνα των νέων που προγραμματίζουμε. Άρα, προφανώς θα υπάρχουν πάντα μέσα συνεχιζόμενα έργα. Ενδεχομένως, αν καταρτίζαμε σήμερα το τεχνικό πρόγραμμα, να έχει περισσότερα συνεχιζόμενα, γιατί κάποια από αυτά τα μέτρα έχουν ήδη ξεκινήσει. Τώρα, το θέμα της απορρόφησης, θα μου επιτρέψετε να πω ότι με βάση την προσωπική έρευνα την οποία έχω κάνει, για να ενημερωθώ για τις παλαιότερες ώρες της μαρτυρίας του κ. Σάρκου, βλέπω ότι στην πραγματικότητα καμία πρόσκληση δεν κάνει. Δεν ξέρω γιατί να φέρει χαμηλή απόδοση. Το γεγονός ότι δεν υπάρχουν προσκλήσεις με τη συχνότητα που δεδομένου με το 2004 δεν σημαίνει ότι είχαμε μικρή απορρόφηση. Δεν υπήρξε έργο στο οποίο πρόσκληση στην οποία να μην συμμετείχε ο Δήμος, ανεξαρτήτως αν υπήρχε στο τεχνικό πρόγραμμα της Ευρωπαϊκής Κοινωνίας που ψηφίστηκε ή όχι. Λοιπόν, ακούσαμε να συζητάτε για το θέμα των τοπικών κοινοτήτων σαν να μην ελήφθησαν υπόψη οι προτάσεις των τοπικών κοινοτήτων. Νομίζω ότι είναι λάθος ανάποψη. Έχουν ζητηθεί από τις κοινότητες να δώσουν τις προτάσεις τους. Προφανώς οι κοινότητες όπως και ο Δήμος έχει συνέχεια. Οι προτάσεις των κοινοτήτων έχουν ληφθεί υπόψη από αυτές οι οποίες απάντησαν στις ερωτήσεις. Ακόμα και αυτές που δεν απάντησαν τώρα, ο Δήμος είχε την εμπειρία να κρίνει απαιτούμενα έργα σε αυτές τις περιοχές, έτσι ώστε να βοηθήσει τις καταστάσεις, ακόμα και αν το τοπικό συγκεκριμένο συμβούλιο δεν προτείνει κάτι για το τεχνικό πρόγραμμα. Τώρα, ο λόγος με τον οποίο ζητήθηκε αυτό να γίνει τον Ιούλιο είναι προφανές ότι όταν προτείνεται ένα έργο, έτσι μιλάω σαν μηχανικός κύριος, θα πρέπει να σταλεί η υπηρεσία να δει αυτό το έργο το οποίο προτείνει η τοπική κοινότητα, πού βρίσκεται, τι χρειάζεται, τι κόστος έχει, πώς θα κοστολογηθεί, πώς θα προχωρήσει, αν είναι εφικτό, αν θα δημιουργήσει περαιτέρω προβλήματα. Προφανώς δεν γίνεται να συζητάμε για αναβολή να πάει για τον Νοέμβρη μια τέτοια κουβέντα, όπως πολύ ωραία ο κ. Ηλίας, δεν έχω κανένα θέμα σε αυτό, αλλά να πάει μια τέτοια κουβέντα για τον Νοέμβριο, να προλάβει η τεχνική υπηρεσία και η μηχανική του Δήμου να κοστολογήσουμε ποια από τα έργα. Αυτή η δουλειά γίνεται τον Ιούλιο και ζητείται από τις κοινότητες να γίνει τον Ιούλιο για κάποιο συγκεκριμένο λόγο. Θέλει χρόνο. Δεν είναι σειρές σε ένα εξελόχαρτο.
Δεν είναι απλά συνέστηση και ποσά τα οποία δεν είναι ελαφρά την καρδιά. Έτσι, υπάρχει μια λογική όπως προφανώς, αλλιώς μειώνεται πάρα πολύ την τεχνική υπηρεσία μας στην Ελλάδα. Λοιπόν, τώρα να μιλήσω λίγο για το θέμα του κ. Λία. Δεν θα το απευθείας στον κ. Λία, αλλά γενικά το θέμα του συζητήσουμε. Μιλήσατε για τον μεταδικό σχεδιασμό. Μπορεί, διαφωνώ βέβαια, αλλά μπορεί να συστηματιστείτε ότι δεν υπάρχει μια γενικότερη αναπτυξιακή λογική στο Δήμο. Παρ' όλα αυτά, εγώ θα σα πω ένα θέμα. Υπάρχει το ΣΠΑΚ. Είναι το σχέδιο βιώσιμη αστική κινητικότητα. Είμαστε ήδη μετά την δεύτερη διαβούλευση, φτάνουμε στα τελικά παραγωγικά του προγράμματο και αφορά την βιώσιμη αστική κινητικότητα τη κοινότητα των Γιαννητσών. Κανένα από τι παρατάξει πλην τη παράταξη του Μάρκου δεν συμμετείχε σε μια διαβούλευση η οποία πραγματικά θα αλλάξει σε βάθος δεκαετίας τουλάχιστον, γιατί είναι στρατηγικό το ΣΒΑΚ, δεν αφορά ένα συγκεκριμένο έργο. Είναι μια κατεύθυνση έτσι, που πρέπει να ακολουθήσει τουλάχιστον η κοινότητα Γιαννητσών στα εσωτερικά της αντικειμενικότητα, στο εσωτερικό του Δήμου, για τα επόμενα 10 χρόνια τουλάχιστον. Δεν συμμετείχε κανένας. Όταν λέμε κανένας από όλους όσους έχουμε άποψη ότι θα πρέπει να υπάρχει πιο στρατηγικό σχεδιασμό. Σίγουρα κινήθηκαν όλοι, συμμετείχαν πάρα πολλοί φορείς. Έτσι, δεν ξέρω καν αν συμμετείχατε στην ψηφοφορία που έγινε online στο ίντερνετ. Δηλαδή, αναρωτηθείτε θα κάτσει ξεχωριστά. Δεν θέλω να πω σύντομα. Παρ' όλα αυτά, σίγουρα μας ενδιαφέρει και θα μας και εμένα από ένα στρατηγικό σχεδιασμό δεκαετίας. Παρ' όλα αυτά, θα το κάνουμε σε μικρότερο βαθμό και στο σύνολο του Δήμου. Έτσι. Δεν εμφανίστηκε κανένας, δεν είχε άποψη κανένας. Και σίγουρα αυτή η διαβούλευση μόνο με τα Γιαννητσά παίρνει από επαγγελματίες που γνωρίζουμε, δηλαδή από μηχανικούς οι οποίοι μπορούν να κρίνουν τα αποτελέσματα ερευνών και τα αποτελέσματα μιας διαβούλευσης, παίρνει τετράμινα και πεντάμινα για να καταλήξει σε μια πρόταση, όχι σε έργα για να υλοποιηθεί η πρόταση. Άρα το γεγονός ότι μιλάμε τώρα για τον Ιούλιο, για τον Νοέμβριο, να κάνουμε μια στρατηγική κουβέντα για το πώς θα κινηθεί ο Δήμος έργα, πραγματικά το θεωρώ τοπικό, προσωπικά. Πολύ ευχαριστώ στο Δήμο για τον χρόνο. Πάρα πολύ ευχαριστώ. Τώρα, σε ό,τι αφορά το τεχνικό πρόγραμμα για το θέμα του αναπτυξιακού προγράμματος. Είναι διαφορετικό το θέμα του τεχνικού προγράμματος και διαφορετικό τελείως το να μιλήσουμε για αναπτυξιακό πρόγραμμα. Το αναπτυξιακό πρόγραμμα θα μπορούσε να συζητηθεί στο Δημοτικό Συμβούλιο με ένα θέμα το οποίο θα ξεκινούσε αύριο και θα μπορούσε να ολοκληρωθεί την άλλη χρονιά για να έχει πραγματικά πλάνο πολλών ετών. Όχι όμως για να οριστεί σε 50 σειρές τεχνικού προγράμματος. Προφανώς αυτά τα έργα υπάρχουν έργα τα οποία είναι θέματα ασφάλειας. Προφανώς υπάρχουν θέματα τα οποία μας αποστρώσουν για πολιτικές ολοκλήρες. Προφανώς έχουμε και σεισμικά θέματα τα οποία νομίζω ότι είναι επικίνδυνη μόνο και η χρήση της λέξης αυτής. Είναι ότι δεν έχουμε κανένα πρόβλημα σε κανένα σχολείο της συλλογικότητας. Μην είναι πράγματα που δεν ούτε να φοβάται κάποιος ότι υπάρχουν τέτοια θέματα. Λοιπόν, τα κτίρια έχουν σχεδιαστεί και έχουν κατασκευαστεί βάσει στατικών μελετών των εποχών που υπάρχουν. Έχουμε συγκεκριμένη χρονική διάρκεια όλα τα κτίρια. Δεν έχουμε κανένα διασμό και έχουμε θέματα στατικής επάρκειας του κρατικού κτίριου. Για να απαντήσουμε στην κυρία Ολυμπία που έθεσε σαν θέμα του σεισμού. Η Ελλάδα ανέκαθεν ήταν σεισμικός. Η Ελλάδα ανέκαθεν ήταν η περιοχή με υψηλή σεισμολογικότητα. Δεν έχουμε λοιπόν τέτοια θέματα. Δεν υπάρχουν θέματα στατικότητας στα σχολικά κτίρια. Όλα κατασκευάστηκαν με τους κανονισμούς που βρίσκαν τότε και δεν υπάρχει κανένας λόγος ανησυχίας για το θέμα αυτό. Δηλαδή, υπάρχουν και παλιά κτίρια τα οποία όταν κατασκευάστηκαν ίσχυε κάποιος αντισυσμικός κανονισμός. Εφόσον δεν βγαίνει οι άνθρωποι που συντάσσουν τον κανονισμό, τον αντισυσμικό κανονισμό στα πανεπιστήμια να πούμε ότι οτιδήποτε κατασκευάστηκε πριν το 1975, συγγνώμη λάθος, δεν ήταν στατικός επαρκές διαρρήστητο, δεν νομίζω ότι υπάρχει η έννοια που να συζητάμε για στατική επάρκεια σε σχολικά κτίρια. Το λέω πάρα πολύ κάτω, ξεκάθαρα γιατί δεν υπάρχει νόμο. Λοιπόν, αυτά είχα να πω εγώ γενικά. Δεν έχω να προσθέσω κάτι. Θέλω να δώσω τον λόγο στο Δήμο, δηλαδή έχει και λίγο καλύτερη εικόνα για τα προβλήματα. Ευχαριστώ. Ναι, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Βουτσάρα, καταλαβαίνω το ενδιαφέρον σας και την αγάπη σας για το Δήμο και πραγματικά το σέβομαι. Παρ' όλα αυτά, να σας πω ότι αυτό είναι μια αντίλαβη του περσινού προγράμματος. Δυστυχώς
απευθυνθείτε στα νέα παιδιά. Τρίτη παρατήρηση. Τρίτη παρατήρηση. Υπολογίστε το σύντομα. Σας άκουσα. Ποιος θα 2,5 εκατομμύρια σπαρτοσκρόσεις. Να σας πω κάτι. Τι θέλει η Λουτσία η τεχνική υπηρεσία να κλείσουμε τις λακκούβες σε όλες τις κοινότητες. Να πάρω μια μεγάλη δημοκρασία 2 εκατομμύρια, πώς θα είναι αυτό. Δεν ξέρω πώς θα είναι, γιατί έβαλα κάτι στην εξόδια, θα τα δείτε εσείς. 1 εκατομμύριο, να πάρω μια μεγάλη έκπληξη 60%, γιατί έρχονται να σταματάσει αυτή η κοινότητα. Είναι χρυσή ευκαιρία. Και να αρχίσουμε τις τρύπες. Δεν πάει άλλο. Δεν μπορείτε να το αντιληφθείτε αυτό που δέχτηκα εγώ από τους Προέδρους. Το μεταφέρω με καλό τρόπο, δηλαδή όμορφα να το κάνουμε. Αυτό εννοώ το τεχνικό πρόγραμμα. Πώς πρέπει να αλλάξει. Τα βλέπω. Είναι σπαστά. Αν τα κάνουμε όλα μαζί, να κλείσουμε τις εθνικά ένα. Και άλλα πρέπει να κάνουμε. Αλλά ξέρεις κάθερα. Δηλαδή εκεί που πάει ο κόσμος, το είπα στην Τουρκία της Τροπική, δεν το θυμάστε. Μπροστά από το σπίτι σας. Που πάει για το δεύτερο δημοτικό. Πάω εγώ το παιδείο, το σχολείο. Αυτά τα εκεί που έχει χώρους συνάδελφους, υπηρεσίες, σχολεία. Απαραίτητα να κάνουν τον δρόμο που πάει εκεί στα ταξί. Δηλαδή, απαραίτητα αυτούς τους δρόμους που μαζεύουν το επόμενο να τα κάνουν. Να πέσουν τον δρόμο. Όλα μαζί όμως, γιατί σπαστά 10 χιλιόμετρα. Δεν λέω ότι έτσι μάθαμε, έτσι κάνουμε. Ας τα βγάλουμε όλα μαζί. Μπορεί η τεχνική υπηρεσία να το κάνει με το μέτρο να καταλήξει το τι σχέδιο θέλει. Πόσο γίνει το μέτρο. Και έτσι θα βάλουμε και μετά τις εκτός. Σας λέω σε μηχανικό, έτσι. Θα το τον προπολογισμό. Και θα ήθελα να είμαστε συνενετικά, έτσι ώστε οι συμπατριώτες να βοηθήσουν. Νομίζω ότι κάπου εκεί θέλετε και τη γνώμη τη δική μας. Δεν είναι κάτι που είναι σαν αντιπολίτευση. Σας το λέω πολύ φιλικά και με αγάπη και γνωρίζοντας τι πρέπει να κάνουμε. Ωραία. Συμφωνούμε ότι ο προπολογισμός για το ειδικό πρόγραμμα είναι πεπερασμένος. Δηλαδή έχει ένα όριο. Όχι, δεν συμφωνώ. Σας είπα σε 2 μέρες τελείως όλες τις τοπικές κοινότητες. Δεν το καταλάβατε. Ο προπολογισμός σαν ποσό. Είναι ποσό. Εγώ βλέπω 5 εκατομμύρια ότι έχει αποθεματικό στον προπολογισμό. Από εκεί λέω, κύριε Κουτσάου. Άρα είναι 5 εκατομμύρια. Ναι, άρα λέω κάτι δεν απορροφητικά λεφτά. Τώρα, ο κύριος Νικόλαος, πάνω στις εκλογές, δεν θα απορροφήσει βέβαια. Δεν ξέρω τι σημαίνει. Αλλά θέλω να πω ότι πιθανόν κάποια υπήρχαν αστοχίες. Δεν λέω ότι ευθύνεται το υπάρχει. Αλλά λίγο τώρα, δεν θα απορροφήσει εκλογές αυτό. Αλλά κάτι πήγε στραβά. Αυτό που τους τράβωσε πέρσι, δεν το κάνουμε πέτρο. Όταν βλέπω 5 εκατομμύρια που θα από πού συμπέραινε ότι δεν έχουν απορροφηθεί λεφτά να καταλάβω. Βλέπω, έχετε πολλά συνεχιζόμενα. Σημαίνει δεν απορροφείται. Βλέπω και από το χρηματικό υπόλοιπο, εδώ, στην ανακεφαλαίωση εσόδων, χρηματικό υπόλοιπο προερχόμενο από τακτικά και έκτακτα. 4.851. Δεν είναι όλο το προπολογισμό, από πού το βλέπω, το ποσό. Και από αυτό συμπεραίνεται ότι δεν έχουν απορροφηθεί λεφτά. Ναι, ότι υπάρχουν ανθρώπινες στο προπολογισμό. Θα τα πούμε στον προπολογισμό. Έχω προφάσει με καλή διάθεση, έτσι. Να του δώσουμε τον λόγο του κύριου Δήμαρχου. Κύριε Δήμαρχε, δώστε τον λόγο στον κύριο Δήμαρχο, κύριε Πρόεδρε. Ρωτάτε αν πρέπει να δώσετε τον λόγο στον κύριο Δήμαρχο. Κύριε Παιδιάτη, έχετε τον λόγο. Αν το επιτρέπει, κύριε Δήμαρχος, ευχαριστώ. Εγώ για να καταλάβω, επειδή λίγο με εσφίξε το σωμάκι, κύριε Δήμαρχε, ειλικρινά, δηλαδή κάπου άρχισα να αισθάνομαι και ενοχές δεν ψήφισα ηλεκτρονικά, δεν αμφισβητώ τις τεχνικές γνώσεις σε καμία των περιπτώσεων. Θα συμφωνήσω απλά μαζί σας και θα συμφωνήσω με χαρά, γιατί συμφωνείτε και εσείς με αυτό που είπαμε εμείς. Κατά κύριο λόγο, του χρόνου το συζητάμε, αν καταλάβω. Επομένως, αυτό το τεχνικό πρόγραμμα που φέρατε, για να μιλήσω με ένα παράδειγμα για να το καταλάβουμε, να το καταλάβω και εγώ πιο καλά. Τα πολιτήρια της Αραμπισσού ήταν στο 18 και το 19 με 30.000 ήταν ως νέα εγγραφή έργο. Σήμερα βλέπω στον προπολογισμό, και αυτό δεν ήξερα, ακόμη και εγώ που είμαι παλιός στην αίθουσα, ότι είναι 140.404,82. Το νούμερο αυτό πώς προκύπτει. Στο τέλος να ολοκληρώσει. Προφανώς έγινε μια μελέτη πλέον και ξέρετε το τελικό νούμερο. Στην ίδια λογική που μένω για να συμφωνήσουμε,
για να δείτε ότι αυτό το πράγμα, γι' αυτό και ζητήσαμε αναβολή, και αυτό το πράγμα που μας στείλατε, συγγνώμη που το λέω, στην καινούργια και βλέπω ότι έχετε όρεξη, αλλά μην προσπαθήσετε να στρογγυλοποιήσετε πράγματα που δεν πρέπει και δεν απευθύνεστε καταρχήν σε τεχνικούς, απευθύνεστε σε ανθρώπους που δεν γνωρίζουν αυτά που ξέρετε εσείς. Επομένως, όταν βλέπω εγώ νέο έργο, στα τελευταία νέα έργα, στο λιγοποιημένο ποσό, 80.000 ή 40.000 περίπτωση για να πάρουμε ίδιο έργο στην Αξό, ως νέο έργο. Είστε σίγουρος ότι όταν θα γίνει μελέτη αυτό θα είναι 40.000? Προφανώς όχι. Εσείς δεν το είπατε. Προφανώς όχι, αλλά είναι εντάξει μεγέθου. Είναι εντάξει μεγέθους τι, τα 30% με προβλημάτισε, δεν ήξερε ήταν νέο συνεχιζόμενο και το δέχονται ως νέο. Τα 30% δεν είναι εντάξει μεγέθους. Είναι διαφορά 90.000 και θέλω να πω ότι επειδή είναι ΣΑΠΑ και επειδή ΣΑΠΑ είναι προηγουμένη, ότι πολλά έργα από αυτά που τα πούνε και οι πρόεδροι του εδώ πέρα και σου λέει θα κάνουμε την περίφραξη στην Ηλικία, στην Αξό, παράδειγμα, και λέει και ο δίπλα που αρρωσοκεί, ο πιο άλλο έχει, να θυμηθώ, ή το Ηρώ. Ξαφνικά το Ηρώ δεν μπαίνει μέσα, δεν είναι στο ίδιο χωριό, άλλο χωριό στο Δήμο Κύριο. Μισό λεπτό. Το Πλαγιάρι, ίσως το Πλαγιάρι. Και ξαφνικά τα λεφτά δεν φτάνουν για να εκτελέσει τώρα αυτά τα έργα. Αυτό το πράγμα δεν είναι πολύ σημαντικό που μας δείτε. Θα συμφωνήσω δηλαδή αυτό που είπατε. Ότι πρέπει να γίνουν και οι μελέτες, πρέπει να έχουμε τα έργα και χαίρομαι που συμφωνήσατε με αυτό που είπατε. Δύο λεπτά μου ακούγα κανένα. Είπα πολλά, όχι. Δεν πιστεύω να ζω. Απλά αυτό λέω. Αυτό αναρωτιέμαι και χαίρομαι που συμφωνήσατε και γι' αυτό ζητήσαμε και την αναβολή. Αυτό τι ζητήσατε, γιατί εδώ πέρα είμαστε εμείς. Δεν πάμε σε καταψήφιση. Προς Θεού. Και κανένα έργο δεν είναι από ποιον πρόβλημα του μεγαλύτερου είναι απαραίτητο. Αλλά είναι και η ιερή υποχρέωση για να πάμε στην κουβέντα του Δημάρχου. Από τη στιγμή που είστε και εσείς εκλεγμένους και όπως με πολύ όρεξη δουλεύετε και βγήκατε στον κόσμο και κάνατε, και οι άνθρωποι αυτοί να προτείνουν προτεραιότητες σε έργο. Και να τους πείτε και για ποιο λόγο δεν γίνει. Γιατί οι εισηγήσεις είδα εγώ τις εισηγήσεις, έχω παράδειγμα, είναι και παρόν έναν πρόεδρο που ήταν πάρα πολύ ενεργητικός στα χρόνια που ήμασταν εμείς παλιά, και λέει η εισηγήση δεν μου ζητήσανε να είναι εισηγήση. Καταλάβατε. Είναι η ιερή της υποχρέωση να το κάνει και να συγκεράσετε και τις απόψεις των νέων και των παλιών, και αν θέλει χρόνο, ας πάμε και ένα μήνα πίσω και δύο. Φτάνει να τα κάνουμε όπως πρέπει. Για να μην χαϊδεύουν αυτιά κόσμο. Αυτό λέω. Η κοστολόγηση στο τεχνικό πρόγραμμα. Έτσι. Προφανώς δεν γίνεται σε επίπεδο να μετρήσω κάθε πλάκα. Γίνεται πολύ πιο γενικά. Ακριβώς. Λοιπόν, όταν βέβαια φτάσει στην αστική μελέτη, αυτό δεν μπορεί να είναι τελείως διαφορετικό. Αλλά δεν θα πρέπει και είναι εντάξει με γύρω στο προσθέτω, δεν θα πρέπει να την άκρη. Ακριβώς, αλλά είναι διαφορετικό να συζητήσουμε τώρα, για παράδειγμα, απλά παίρνω σαν παράδειγμα αυτό που είπε ο Σόδωρος, ότι να δούμε για πεζοδρόμια μέσα στα Ιλιτσά, δηλαδή η προμέτρηση από την το είπατε, το κατάλαβα, ευτυχώς καταλαβαίνω, σας είπα χαίρομαι που συμφωνήσατε και είπατε για τον χρόνο από Κύπηρα και είπα, απλά εγώ λέω τώρα για ποιο λόγο πρέπει να συνεννοηθεί, γιατί κάνουμε τελικά συζήτηση της ουσίας του ελληνικού πρόγραμμα, εμείς ζητήσαμε μια αναβολή για τους λόγους που είπατε. Εδώ μετά. Όχι, δεν σου λέω να μας αναβολείς. Αυτό είναι τέθηκε εξ αρχής. Τελείωσε, κύριε Πρόεδρε. Παρ' όλα αυτά, η υποχρέωση του να λάβουμε υπόψη τις απόψεις των κοινοτήτων, προφανώς είναι σημαντική, ζητήθηκε άποψη τους. Είναι δεδομένο ότι ζητήθηκε από όλους, 100% από όλους τους παλιούς. Από όλους. Έχει συνέχεια η δημοτική αρχή. Έχει συνέχεια η δημοτική αρχή. Και πρόπερση, κάτι πρόπερση. Κάθε φορά έχει γίνεται. Γι' αυτό και δεν εκλέχθηκαν κάποιοι, γιατί δεν δίναν σημασία. Αλλά τους εκλεγμούς δεν μπορούν να τους στείλουν στον Τουβάρι τώρα, επειδή ζητήσαμε τη στήρανε, θα πρέπει καινούργοι, δηλαδή, κάθε καθόλου δεν έγινε. Κάθε χώρο είμαστε υποχρεώσεις. Νομίζω ακούστηκαν όλες οι απόψεις, θα το επαναλάβω. Όσο με αφορά, δεν θα γίνω η αιτία να κλείσει κανένας στο στόμα.
σύμβουλοι έχουν το δικαίωμα και την άνεση να ομιλούν και να εκφέρουν ελεύθερα τις απόψεις τους. Δεν υπάρχουν μόνο οι αρχηγοί. Αυτό όπως απάντηση κάποιων συναδέλφων. Κύριε Δήμα, έχετε το λόγο. Να ξεκινήσω από αυτό που είπε ο κύριος Αντιδήμαρχος, ότι η διοίκηση έχει συνέχεια. Λέω, ξεκινάω από αυτό που είπε ο κύριος Αντιδήμαρχος, ότι η διοίκηση έχει συνέχεια. Διότι θα πρέπει να ξέρετε ότι ανεξάρτητα από το τι συνέβη στο δικό μας Δήμο, υπάρχουν δήμοι που άλλαξαν διοίκηση. Δεν σημαίνει ότι για αυτούς τους 4 μήνες που απομένουν μέχρι την ολοκλήρωση της χρονιάς και του οικονομικού έτους αλλάζουν προϋπολογισμούς. Συνεχίζουν βαδίζοντας ή ολοκληρώνοντας τους προϋπολογισμούς που έχουν ψηφιστεί από τα τέλη του 2018. Έτσι λοιπόν το τεχνικό πρόγραμμα, όπως και κάθε χρόνο, ακολουθεί την ίδια διαδικασία. Αυτά που θα πω έχουν να κάνουν με την πρόταση αναβολής που ζητήθηκε, διότι εγώ προσωπικά δεν είμαι διατεθειμένος να γυρίσουμε πάλι σε παλιές εποχές, να ψηφίσουμε δηλαδή προϋπολογισμό το Πάσχα. Εδώ, για όσους διαφωνούν στη διάστασή τους, είναι οι προσκλήσεις προς τους προέδρους των κοινοτήτων από το 2014. Το 2014 είχαμε πάλι εκλογές. Στις 28 Εβδόμου του 2014 ζητήσαμε από τους προέδρους των κοινοτήτων κατάθεση προτάσεων τεχνικού προγράμματος με το 41.130 πρωτόκολλο. Στις 29 Εβδόμου του 2015 ομοίως με το 35.151. Στις 3 Οκτώβρου το 2016, λίγο καθυστερημένα, ζητήσαμε προτάσεις τεχνικού προγράμματος. Στις 11 Εβδόμου του 2017 το ίδιο και φυσικά στις 6 Εβδόμου το 2018. Δεν κάναμε τίποτα διαφορετικό πέρσι. Γιατί το άρθρο 86 λέει ότι το Συμβούλιο της Δημοτικής ή Τοπικής Κοινότητας, με απόφαση που λαμβάνεται 1 μήνα τουλάχιστον πριν την κατάρτιση του επιχειρησιακού και τεχνικού προγράμματος του Δήμου, εισηγείται στην Εκτελεστική Επιτροπή με σειρά προτεραιότητας ανάλογα με τον επίγοντα χαρακτήρα των αναγκών των κατοίκων κτλ. Της δράσης που πρέπει να περιλαμβάνει το πρόγραμμα, το τεχνικό πρόγραμμα του Δήμου. Αυτό είναι το άρθρο 86. Τώρα, επειδή έγινε επίκληση προέδρων παλιών και νέων, εμείς δεν υποτιμούμε κανένα. Τους θεωρούμε όλους συνεργάτες και φυσικά έχουν μπροστά τους πεδίων δόξης λαμπρό. Όλοι μια πενταετία για να βάλουν το μεράκι τους και την διάθεσή τους για να δουλέψουν. Θέλω όμως να πω ότι από τους 27 συνολικά πρόεδρους, οι 14 είναι παλιοί. Είναι ίδιοι. Και από τις υπόλοιπες 13 διοικήσεις, οι 6 ήταν μέλη διοικήσεων. Και συμμετείχαν δηλαδή στην κατάρτιση των προτάσεων των κοινοτήτων τους. Άρα, για ποιους θα πούμε σε αυτή την αναβολή? Για κάποιους λίγους, με τους οποίους μπορούμε κάλλιστα να συζητήσουμε και φυσικά να κάνουμε αναμόρφωση στην πρώτη τροποποίηση του τεχνικού προγράμματος. Διότι όλα τα άλλα, έτσι μάλλον είναι προφάσεις για αναβολές. Αυτά είναι τα δεδομένα σε σχέση με τα τεχνικά προγράμματα, με το τι πήραμε και φυσικά με την σύνθεση του νέου Συμβουλίου. Θέλω επίσης να τονίσω ότι όπως και στην επιστολή που στέλνουμε, λέμε διευκρινίζεται ότι τα έργα αφορούν νέες κατασκευές, επεκτάσεις ή επισκευές υφιστάμενων έργων και γενικά ένα σύνολο εργασιών για την εκπλήρωση μιας συγκεκριμένης λειτουργίας. Δηλαδή, μιλάμε για έργα πλέον, όχι για συντηρήσεις, που καλώς τα περιλαμβάνουν
και αυτά εδώ στις προτάσεις τους τα συμβούλια των κοινοτήτων, καλό είναι να επικαιροποιούμαστε, γιατί ξεχνάμε πολλές φορές. Επίσης δεν πρέπει να ξέρετε ότι το βασικό ζήτημα, η ίδρυυση και η αποχέτευση, είναι αντικείμενο της ΔΕΙΑ. Και φυσικά κάνουν τέτοιες προτάσεις στα Συμβούλια των Κοινοτήτων και αυτές οι προτάσεις περιλαμβάνονται στο τεχνικό πρόγραμμα της ΔΕΙΑ. Αυτή τη στιγμή δηλαδή εκτελούνται έργα αποχέτευσης και ίδρυυσης 30 εκατομμύρια. Τα βλέπετε μέσα στο τεχνικό πρόγραμμα? Όχι. Μα είναι της ΔΕΙΑ. Γνωρίζετε δηλαδή ότι δημοπρατούμε 5 νέες γεωτρήσεις υδρευτικές και επιδαπέδια δεξαμενή στην Κρύα Βρύση, η οποία θα λειτουργεί με πιεστικά για να σταματήσει αυτή η ιστορία, έχει, δεν έχει, ο υδατόπληγος νερό φτάνει, δεν φτάνει πίεση. Αυτά είναι έργα της ΔΕΙΑ. Θα τα υλοποιήσει φυσικά η τεχνική υπηρεσία του Δήμου. Δεν φαίνονται εδώ μέσα. Θέλω να πω ότι δεν ξεχνάμε καμία κοινότητα, ανεξάρτητα από το αν κάποιες δεν φαίνονται στο τεχνικό πρόγραμμα, γιατί μπορεί να μην φαίνονται και για έναν άλλο λόγο. Γιατί πιθανότατα τις έχουμε συμπεριλάβει σε συγχρηματοδοτούμενα προγράμματα, τα οποία είναι σε εξέλιξη και δεν φαίνονται ακόμα εδώ μέσα. Βλέπετε, ας πούμε, εδώ το έργο των Αθήρων, το οποίο δημοπρατήθηκε πριν από 1 μήνα, 4 εκατομμύρια το αποχετευτικό των Αθήρων. Ούτε φυσικά τα έργα του Φιλόδημου, τα οποία έχουν ενταχθεί και στα οποία περιλαμβάνονται όλα τα σχολεία ακόμα, αλλά είναι σε εξέλιξη όλα αυτά. Άρα, για ποιο λόγο να αναβάλουμε? Γιατί όλα έχουν μια σειρά και γιατί θα πρέπει ο Δήμος στις 2 Ιανουαρίου να είναι έτοιμος να λειτουργήσει. Και όπως σας απέδειξα, από τον Ιούλιο μήνα εμείς έχουμε στείλει επιστολές στις διοικήσεις, στα Συμβούλια των Κοινοτήτων, για να φτάσουμε στο σημείο να συνταχθεί ετούτο εδώ και να φτάσουμε σήμερα να το συζητάμε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Διότι δεν χρειάζεται να το... Δεν είναι κανένα νέο. Μέχρι τις 15 Νοεμβρίου θα ψηφίσουμε, θα συνεδριάσουμε για την ψήφιση του προϋπολογισμού. Άρα λοιπόν, από τη στιγμή που έχουμε την δυνατότητα και αναμόρφωσης ανά πάσα στιγμή, δεν υπάρχει λόγος να φρενάρουμε αυτή τη στιγμή τη λειτουργία του Δήμου. Τώρα, πάμε και στην ουσία. Διότι από τους παλαιότερους άκουσα τυπικά πράγματα. Παράδειγμα, συντακτικά λάθη. Τώρα, αν το τάδε χωριό είναι στο Κύριο, στο Μέγα Αλέξανδρο. Λάθος. Δεν κρινόμαστε γι' αυτό. Το έργο είναι αυτό που μετράει. Μπορεί να μην έχει αναγραφεί κάπου ο αριθμός μελέτες. Έχουμε μελέτες για τους κυκλικούς κόντους. Έχουμε και για αυτούς τους δύο. Έχουμε και για αυτούς τους δύο. Να το διορθώσουμε για αυτή την περίπτωση. Δεν πέρασε από ένα τελευταίο έλεγχο, αλλά ξαναλέω, δεν κρινόμαστε εδώ τώρα για συντακτικά λάθη. Το τεχνικό πρόγραμμα θέλω να το κρίνετε επί της ουσίας. Άκουσα και πολύ καλές παρατηρήσεις. Από τον κύριο Ηλία Θεοδωρίδη, από την κυρία Παπαδοπούλου, αλλά θα πρέπει να σας πω ότι από την 1η Σεπτεμβρίου εκείνο που προέχει είναι να μπούμε ξανά σε μια διαδικασία της λειτουργίας όλων των οργάνων, όλων των διοικήσεων και όποιων άλλων τέλος πάντων επιτροπών υπάρχουν. Αμέσως μετά την ολοκλήρωση δηλαδή του προϋπολογισμού, μπαίνει σε εφαρμογή η διαδικασία σύνταξης του στρατηγικού προγράμματος του Δήμου για αυτήν εδώ την πενταετία. Την πενταετία δηλαδή 19-23. Κάτι το οποίο θα περάσει από όλα τα στάδια και από αυτά που προτείναμε.
διαβούλευση φυσικά, δεν το κάνουμε μόνοι μας. Και να σας πω ότι το 2014, στην παρουσίαση του στρατηγικού προγράμματος, του στρατηγικού σχεδιασμού, είχαμε καλέσει βουλευτές, είχαμε καλέσει εκπροσώπους φορέων, υπηρεσιών, ενημερώσαμε τους πάντες, το ανοίξαμε σε όλο τον κόσμο και το συζητήσαμε. Εδώ τώρα μιλάμε για το πώς θα αντιμετωπίσουμε τα 876.000 τη ΣΑΤΑ που παίρνουμε κάθε χρόνο, το οποίο τόνισε ο κ. Καστερίδης, χαρακτηρίζοντας όμως φτωχό το πρόγραμμα των 5 εκατομμυρίων. Και επιτρέψτε μου να πω, από αυτό δεν μπορείτε να κρίνετε την απορρόφηση. Και θα σας εξηγήσω γιατί. Γιατί από τα 28-30 συνεχιζόμενα έργα, αυτό που βλέπετε στο πλάι είναι τα ατιμολόγητα. Ο προϋπολογισμός των έργων είναι μεγαλύτερος. Οπότε δεν μπορείτε να ξέρετε ποιο μέρος του έργου έχει υλοποιηθεί. Στη φάση δηλαδή που συντάσσεται το τεχνικό πρόγραμμα, η τεχνική υπηρεσία τσεκάρει όλα τα συνεχιζόμενα έργα και γράφει δίπλα ποιο είναι το ανεκτέλεστο υπόλοιπο. Ένα μεγάλο μέρος δηλαδή αυτόν εδώ έχει ολοκληρωθεί, το οποίο δεν φαίνεται εδώ, δεν το ξέρετε. Θα το δείτε στον προϋπολογισμό. Θα δείτε δηλαδή ποιος ήταν ο προϋπολογισμός του έργου και ποιο είναι το υπόλοιπο. Για κάθε ένα από τα έργα. Έτσι λοιπόν, η ανάγκη, χωρίς να έχουμε καμία διάθεση ούτε να ξεγελάσουμε κανένα πρόεδρο ή καμιά κοινότητα, ούτε να λειτουργούμε υποκριτικά. Άντε να βάλουμε και μια γραμμή για το τάδε χωριό να φαίνεται ότι είναι μέσα, να βάλουμε 5.000, δεν έχει νόημα. Εκείνο όμως το οποίο έχουμε καταφέρει τον τελευταίο καιρό, γιατί λέω η ανάγκη μας οδήγησε εκεί και η στενότητα των πόρων, είναι να έχουμε ρεφλέξ, να προσπαθούμε να δημοπρατούμε στην αρχή του χρόνου, ούτως ώστε να μεταφέρουμε τα υπόλοιπα για να δημοπρατήσουμε τα επόμενα έργα. Και τώρα επιτρέψτε μου να πω, δεν είμαστε για πολιτικό μασάζ, αυτά τα ξέρετε. Έχουμε γράψει δηλαδή σε ένα έργο 80.000. Δεν έχει μελέτη σήμερα. Και λογικό είναι, δεν μπορεί να έχει. Έχουμε ακόμα 2 μήνες και μέχρι να τελειώσει η χρονιά και φυσικά μια χρονιά ολόκληρη από πίσω. Μόλις ολοκληρωθεί η μελέτη, είτε εκ των ενόντων, είτε ενδεχομένως την αναθέσουμε, μπορεί να βγει διπλάσια. Βλέπετε εδώ ένα έργο. Το 33 στη σειρά, ασφαλτότος σε αγροτικών δρόμων Δήμου Πέλλας. Γράφει 667.000. Αυτό είναι το ποσό της σύμβασης. Έχει κληθεί ο ανάδοχος, ο οριστικός πλέον και ο προσωρινός, να υπογράψει σύμβαση την άλλη εβδομάδα. Ξέρετε ποιος ήταν ο προϋπολογισμός του έργου? 2.003.000. Και το φτάσαμε εκεί για να πάρουμε τουλάχιστον τα λεφτά του φιλόδημου. Ναι, αλλά για να κάνεις δημοπρασία 2.003.000 πρέπει να τα έχεις τα λεφτά. Το ξέρετε αυτό όμως. Έτσι λοιπόν, αυτό που κρατάμε είναι τα λεφτά για να υλοποιήσουμε αυτό το τεχνικό πρόγραμμα. Το οποίο μόλις ολοκληρωθούν οι μελέτες, για κάποια έργα θα ανέβει ο προϋπολογισμός, από κάποια έργα θα πάρουμε εκτόσεις στη δημοπρασία και έτσι προσδοκούμε να το υλοποιήσουμε. Άλλωστε, όχι απλά επιθυμία, είναι βούληση. Μέχρι τέλος της χρονιάς θα δημοκρατηθούν τουλάχιστον 4 έργα ακόμα υψηλού προϋπολογισμού. Πάμε λοιπόν τώρα στην ουσία. Θα μπορούσαμε, το πρότεινε άλλωστε ο κ. Αντιδήμαρχος, να κάνουμε σχόλια για κάθε ένα έργο. Λοιπόν, δεν θέλω να κάνω ιστορική αναφορμή, αλλά από εκείνο το χάος που είχαμε όταν ξεκινήσαμε το 2011, 3 ή 4 έργα είναι στοιχειωμένα. Δεν τα έχουμε βγάλει ακόμη από το τεχνικό πρόγραμμα, γιατί δεν θέλουμε που λένε να κάψουμε κανένα. Η αναφορά δηλαδή
με αριθμό 2 έργων. Κύριε Πρόεδρε, πήγαμε στην ουσία. Είναι τις διαδικασίες. Εγώ δεν μπορούσα να κάνω προτάσεις για έργα. Σας αναφέρω μετά στη συνέχεια δηλαδή. Γιατί διακόπτετε. Δεν διακόπτετε. Σας διακόπτετε. Μα δεν διακόπτετε. Εγώ έκανα καμιά πρόταση για καμιά πρόταση. Αν δεν διακόψατε, τι κάνατε τότε, για πείτε μου. Δεν διακόπτετε, τι κάνατε. Δεν έχετε δει, κύριε Καστερίδη, επιτρέψτε μου. Πώς το λένε αυτό που κάνατε. Λέει την άποψή του και επί του θέματός σας. Αυτό λέει, υποστηρίζει ότι δεν πρέπει να πάει σε αναβολή το θέμα και δίνει τις εξηγήσεις του. Δεν παρεξηγώ κανένα. Αυτό να ακούσουμε να μιλήσει. Είμαι υποχρεωμένος ακόμα και σε γραφειοκρατικές παρατηρήσεις έτσι να απαντήσω. Εξηγώ λοιπόν ότι αυτό εδώ το έργο δεν έχει τιμολογηθεί, τι να κάνει. Άλλωστε, όπως εξήγησα, υπάρχουν σειρά συγχρηματοδοτούμενων έργων τα οποία είναι σε εξέλιξη. Για παράδειγμα, βλέπετε μέσα το ανοιχτό κέντρο εμπορίου, όχι. Προχθές πήραμε την απόφαση ένταξη. Στο επόμενο συμβούλιο θα έρθει εδώ για λήψη απόφασης η αποδοχή της απόφασης ένταξης. 1.759.000. Και εν τέλει, στην εξέλιξη που έχουμε με το τεχνικό πρόγραμμα, μπορεί να βρίσκουμε μια πηγή χρηματοδότηση συγκεκριμένη. Γιατί δεν κάνουμε, να τη χαρίσουμε, θα πούμε όχι, θα πάμε από τα δικά μας τα λεφτά. Έτσι λοιπόν, προσπαθούμε να διαχειριστούμε πρώτα τη ΣΑΤΑ και δευτερευόντως αυτά που μπορεί και εξοικονομεί ο Δήμος με τον τρόπο που λειτουργεί από ίδιους πόρους. Γιατί και τέτοια έργα έχει μέσα. Δεν είναι όπως βλέπετε το τεχνικό πρόγραμμα μόνο οι 876.000 της ΣΑΤΑ, γιατί αυτό είναι το ποσό που δικαιούται ή που παίρνει ο Δήμος για ένα που δικαιούται, πάντα δικαιούμαστε πολλά περισσότερα. Αυτό είναι που παίρνει κατά αναλογία από το Υπουργείο Εσωτερικών για έργα μικρού ή μεσαίου μεγέθου. Το πάρκινγκ είναι κάτι το οποίο όχι είναι οραματικό για μας. Έχει γίνει αυτοσκοπός. Δεν θα βάλουμε εδώ μέσα πάρκινγκ με 5.000 ή με 50 ή με 100 έτσι για να φαίνεται το τίτλο. Το πάρκινγκ μόλις ολοκληρωθεί η πρόταση θα δείτε και τον τρόπο χρηματοδότησης. Γιατί καταλαβαίνετε ότι δεν φτάνει όχι η ΣΑΤΑ μιας χρονιάς, ίσως και 3 ετών για ένα τέτοιο πάρκινγκ. Λοιπόν, υπό αυτή την έννοια, χωρίς να μπω έτσι σε διαδικασία να απαντήσω σε όλες τις παρατηρήσεις, θέλω να επαναλάβω ότι πρέπει να σκεφτείτε το βάρος μιας απόφασης αναβολής η οποία θα δώσει λύση μέσα στις επόμενες 15 μέρες αν δεν κατόρθωσε να λύσει αυτά τα ζητήματα που λέτε τους προηγούμενους, τους 3 αυτούς μήνες που είναι σε εξέλιξη η διαδικασία σύνταξης του τεχνικού προγράμματος και του προϋπολογισμού. Είναι αστείο ακόμα και να το λέμε, όχι να το πιστεύουμε, ότι θα γίνουν όλα αυτά μέσα στις επόμενες 15 μέρες. Σας απέδειξα ότι οποιαδήποτε πρόταση νέου Προέδρου, παλιού Προέδρου που μπορεί να την ξέχασε, είναι καλοδεχούμενοι να τη συζητήσουν και αν είναι έργο προτεραιότητας θα το βάλουμε στην πρώτη αναμόρφωση του τεχνικού προγράμματος. Ναι, κύριε Καστερίδη, παρακαλώ. Κύριε Πρόεδρε, βλέπω ότι μπήκαμε αρκετοί συνάδελφοι μπήκαν στην ουσία. Εγώ δεν αναφέρθηκα σε έργα, αναφέρθηκα στην αναβολή και του συγκεκριμένου λόγου. Ωστόσο όμως, με δικαίωσα τη δήμαρχος τεχνικής υπηρεσίας.
Πώς? Όταν διαβάσατε ίσως τον νόμο και είπατε ότι οι επικεφαλείς μπορούν να καταθέσουν τις προτάσεις τους. Εδώ αντίθετος μίλησε ότι για να κοστολογηθεί ένα έργο, για να φτιαχτεί, για να προταθεί, θέλει χρόνο. Μελέτη, εκείνο να τα πει η τεχνική υπηρεσία, το ένα το άλλο. Αντιλαμβάνεστε ότι μια πρόταση δικιά μας και εμείς κοστολογημένοι θα την κάνουμε, γιατί ξέρουμε λίγο πολύ τα οικονομικά μεγέθη. Τι θα μας δώσει η τεχνική υπηρεσία σε μια πρόταση δικιά μας εναλλακτική των έργων? Θα βγάλει κάποια από αυτά που είναι ο Δήμαρχος? Όχι, ούτε εμείς θέλουμε να πούμε. Θέλουμε να μείνουμε. Αλλά θέλουμε να μείνουμε και κάποια άλλα. Αυτά τα κάποια άλλα, τεχνική υπηρεσία ή οικονομική, από πού θα δει τα χρήματα? Άρα λοιπόν ο νόμος του Θεοδωρικάκου, που είπα προηγουμένως ότι έχει δημιουργήσει στην κυριολεξία της αντιπολιτεύσης, είναι αυτός. Μας δείχνει κωτηρία, αλλά δεν πρέπει να τη φάκα. Κάντε οι προτάσεις. Μα οι προτάσεις πρέπει να έχει μια υποδομή. Πρέπει να έχει. Μας βάζει έναν όρο, πρέπει να συνοδεύονται τα προτάσεις τεχνικής. Και εγώ αύριο, αν πάλι σήμερα να πω, θα καταθέσω αύριο 30 έργα. Αναλογικά εκεί. Και στα προγραμμένα. Γιατί είχαμε και στο πρόγραμμά μας το προεκλογικό, κάναμε και κάποιες βασικές επαφές τώρα αυτές τις μέρες, μετά που μας δώσατε την κατάσταση και ξέρουμε πολύ καλά. Όπως και εσείς ξέρετε ότι άλλα τόσα μπορεί να βάλει. Ωστόσο όμως η δικιά μας συμφωνή πρέπει να αποτυπωθεί και μέσα σε ένα τεχνικό πρόγραμμα. Και δεν έχουμε εμείς χρώματα εδώ πέρα. Η Λακκούβα δεν έχει χρώματα, κύριε Πρόεδρε. Η Λακκούβα είναι για όλους, και για όλους. Εάν θέλετε, σαν δημοτική αρχή, να περάσετε αυτό εδώ και μας έχει καλέσει ο κύριος Αντιδήμαρχος ότι δεν συμμετέχουμε σε κάποια έργα καθόλου στην επιδοτική διαβούλευση, θα πούμε τώρα στην επιδοτική διαβούλευση, οι οποίοι περισσότεροι δεν ξέρουν πώς κατακτήσει το τεχνικό προπολογισμό, να λένε τις απόψεις μας. Εάν ο κύριος Δήμαρχος ήθελε τη συμμετοχή τη δική μας στο τεχνικό πρόγραμμα, μπορούσε να καλέσει τους επικεφαλείς, μπορούσε να καλέσει μια διαπαραταξιακή, εν πάση περιπτώσει, κατάσταση, δεδομένου ότι ο νόμος δίνει το δικαίωμα στους επικεφαλείς να κάνουν και να κάνουμε ένα τεχνικό πρόγραμμα, να έχουμε και εμείς δει τη συμμετοχή μας σε ένα-δύο έργα, ένα ο άλλος και τη μετά του λέτε βεβαίως εσείς αυτό δεν έχει. Για όλους αυτούς τους λόγους ζήτησα την αναβολή. Εάν ψηφιστεί αναβολή, να ξέρετε να είστε σίγουρος ότι την επόμενη φορά θα έχουμε και εμείς την πρόταση μας. Την έχουμε. Στα κακάλα δεν καταθέσαμε στην τεχνική υπηρεσία για να έχουμε την εισήγηση για αυτούς γιατί θεωρήσαμε ότι κάτι δεν μπορεί στο τεχνικό πρόγραμμα που μας υποβάλλεται. Λοιπόν, γνωρίζετε ότι ο Δήμος Σκίδας συζήτησε το τεχνικό πρόγραμμα στην Επιτροπή Διαβούλευσης τον Αύγουστο. Αγνόησε δηλαδή τα πάντα. Πού κολλάει αυτό? Θέλω να πω. Ότι περαιτέρω στο Δήμο Σκίδας κολλάει. Όχι. Σε σχέση με την αναβολή, ότι πρέπει να τρέχουν οι διαδικασίες. Με την προηγούμενη Επιτροπή Διαβούλευσης συζητήθηκαν αυτά τα πράγματα. Κάνατε ή δεν κάνατε αναφορά σε έργα? Είπατε γι' αυτό το έργο με τον τίτλο που φέρω «Δρόμος νοτιοανατολικά της Φέρας». Τι να κάνουμε που έχουμε μπλέξει σε εισαγωγικά. Με αυτόν τον τάφο που βρέθηκε στο περιφερειακό και προσπαθούμε να βρούμε μια άκρη με την εμπορία αρχαιοτήτων, γιατί η πρόθεσή μας δεν είναι να γίνει επίγωση του τάφου. Θέλουμε να τον παρακάμψουμε, να είναι επισκέψιμο στο κοινό, αλλά δεν είναι εύκολο πράγμα να τελειώσουμε με την απαλωτρίωση. Τι να κάνουμε. Όλα έχουν εξήγηση. Εσείς ξέρετε έτσι γιατί δεν έχουν. Λοιπόν, ακούσαμε τις απόψεις. Να ανακεφαλαιώσουμε. Ο κύριος Δήμαρχος λέει ότι θα μπορούσε να ψηφιστεί το πρόγραμμα τώρα και είναι καλοδεχούμενη η όποια πρόταση τροποποίησης του προγράμματος αυτού. Οι προθεσμίες τρέχουν, πρέπει τα πράγματα να μπουν σε μια τάξη, φτάνουμε στο τέλος του χρόνου, ο προϋπολογισμός είναι πρώτων τυχών, άρα λοιπόν αυτό είναι το κατεπήγον, να ψηφίσουμε το πρόγραμμα αυτό και βεβαίως πάντα υπάρχει το καλύτερο. Οι προτάσεις της αντιπολίτευσης, της πλειοψηφίας που θα κατατεθούν από τους αρχηγούς των λοιπόν παρατάξεων θα περάσουν από την τεχνική υπηρεσία και μέσα εδώ να συζητήσουμε πάλι
οποιαδήποτε προσωποποίηση. Για να προχωρήσουμε μπροστά, να ξεφύγουμε πέρα από στήρες αντιπαραθέσεις. Άρα λοιπόν μια πρόταση είναι αυτή. Να προχωρήσουμε και η άλλη είναι, αν κατάλαβα καλά, να πάρουμε μια αναβολή για να κουβεντιάσουμε πότε. Δεν πρέπει να πούμε 10 μέρες, 15. 10 μέρες. Και ο προπολογισμός. Κύριε Πρόεδρε, λειτουργεί η δημοκρατία ή δεν λειτουργεί? Λειτουργεί βεβαίως η δημοκρατία. Κάναμε μια πρόταση για την αναβολή. Βάλτε τι μέσα στο θέμα. Και καθώς θα ταλαιπωρήσετε το σώμα, μία ώρα. Τι λέτε κύριε Καστερίδη, άδικο είναι. Εγώ ταλαιπώρησα το σώμα, ακούστηκαν οι απόψεις όλων. Όχι, όχι, σας παρακαλώ, έχω και εγώ την αντιφωνή. Κύριε Καστερίδη, για το τεχνικό πρόγραμμα ταλαιπωρεί το σώμα. Λοιπόν, άρα λοιπόν υπάρχουν δύο απόψεις. Όχι για άλλα γυνάτες. Ποιοι λοιπόν ψηφίζουν την πρόταση του Δήμαρχου να προχωρήσουμε στην ψήφιση του προγράμματος, την ψήφιση της υπηρεσίας του Δήμου, να προχωρήσουμε στην ψήφιση του προγράμματος και να δεχθούμε την όποια τροποποίηση, να την κουβεντιάσουμε όποτε κατατεθεί, εν πάση περιπτώσει. Και το άλλο είναι να δούμε ποια προτάσει. Όπως το θέτετε έτσι, στο θέμα, μπορεί και τώρα να μας αναγκάσετε να καταψηφίσουμε την πρόταση του Δημάρχου. Πρώτα μπαίνει η αναβολή, κύριε Πρόεδρε, όχι δεν είναι έτσι. Η διαδικασία δεν είναι έτσι. Πρώτα μπαίνει η αναβολή, πάει, δεν ψηφίζεται παράδειγμα και μετά μπαίνουμε στην πρόταση του Δημάρχου. Που λέει ναι στο τεχνικό πρόγραμμα και εκεί θα ακούσετε την φωνή μας, αν το ψηφίσουμε ή όχι. Ποια είναι η διαφορά, δηλαδή δεν καταλαβαίνω. Δύο δεν είναι εισηγήσεις. Δύο είναι οι εισηγήσεις. Να πω. Ναι, κύριε Ταταλή, παρακαλώ. Εγώ καταλαβαίνω ότι υπάρχει μια κεκτημένη ταχύτητα και μια εμπειρία. Πώς δουλεύετε το Δημοτικό Συμβούλιο σας. Και σήμερα βρισκόμαστε σε αυτό το τελεσμένο ότι υπάρχει το τεχνικό πρόγραμμα και αδυναμία φυσικά της αντιπολιτεύσης πιθανώς να συμπληρωθεί. Άρα λοιπόν εγώ θα τροποποιήσω τη στάση μου, θα έδειχνα ευελιξία μου ποια είναι. Εάν δεχόταν ο Δήμαρχος στο Δημοτικό Συμβούλιο να μπει σε νέες βάσεις όλος ο σχεδιασμός της ανάπτυξης στο Δήμο. Με ένα αναπτυξιακό συνέδριο εντός 2-3 μηνών που θα πάρουμε μέρος και θα συζητήσουμε το ζήτημα αυτό. Εγώ μπορώ να προτείνω κάποια έργα τα οποία κατά τη γνώμη μου μικρά έργα, είναι μεσαίου μεγέθους, τα οποία λείπουν από εδώ μέσα. Δεν θα το κάνω τώρα, δεν έχω και τεχνικά να μπορώ να το κάνω. Θα το κάνω όμως την πρώτη τροποποίηση αυτού του σχεδίου τεχνικών έργων. Θα το κάνω στην πρώτη τροποποίηση του σχεδίου τεχνικών έργων. Νομίζω δεν επιθυμώ να διακοπούν αυτά τα έργα με τον τρόπο που σχεδιάστηκαν, γιατί αυτά θα είναι σε βάρος και πολλών κοινοτήτων για τις οποίες τρέχουν αυτά τα έργα. Εδώ βέβαια υπάρχει και κάποια άλλα ζητήματα και κλείνω με αυτό. Βλέπω προϋπολογισμό έργου 10.000 ευρώ αγώνα έλα που είναι αδιανόητο. Αδιανόητο είναι κατεστραμμένος. Και δεύτερο, βλέπω 330.000 τη γέφυρα του Δυτικού που είναι, να πούμε, χοντρούς υπολογισμούς, 2.000 κυβικά μέτρα τσιμέντου και 200 τόνοι σίδερα. Αυτός ο προϋπολογισμός της γέφυρας και πρόκειται για ανακατασκευή, επισκευή της γέφυρας. Δηλαδή βλέπω προς τα πάνω κάποια και προς τα κάτω κάποια άλλα. Οπότε και στις τιμές, δηλαδή, τιμολογήσεις θα είχα κάποιο πρόβλημα να εξηγηθούν με πιο επιστημονικό τρόπο, τεχνικό τρόπο, τα ποσά που αναγράφονται. Αυτό, πρώτο ζήτημα δηλαδή, ένα αναπτυξιακό συνέδριο για το Δήμο. Και δεύτερο, να δεχτείτε τις προτάσεις της αντιπολίτευσης, όποιων συμβούλων, δεν είναι η αντιπολίτευση, για τροποποίηση, συμπλήρωση αυτού του πλαισίου καταλόγου τεχνικών έργων. Εδώ είναι ο κ. Δήμαρχος, ο οποίος θα μιλήσει για αυτά που θέσατε τώρα, αλλά νομίζω ότι στην προηγούμενη υπόδειξή μου είπα αυτό ακριβώς. Ότι δηλαδή βρήκε ενδιαφέρον στις προτάσεις. Εδώ να μας τα πει. Λοιπόν, όπου και αν καταλήξουμε, επειδή ο προϋπολογισμός πρέπει να είναι ισοσχεδιασμένος και επειδή ο προϋπολογισμός γίνεται πρώτα ξεκινώντας από τα έσοδα, τα οποία είναι συγκεκριμένα.
εκτός κι αν διαφοροποιηθούμε στα έξοδα, που δεν νομίζω. Όπου και αν καταλήξουμε, το τεχνικό πρόγραμμα θα είναι 4.984.286 και θα αρχίσουμε. Θα βάλουμε αυτό, θα βγάλουμε εκείνο. Αυτό κάναμε. Ιεραρχήσαμε. Άρα, νομίζω ότι το ενδεχόμενο αναβολής είναι εκ του περισσού θα παίξουμε σε μια τέτοια διαδικασία ή σε ένα τέτοιο φαύλο κύμα. Τώρα, επειδή η εισήγηση του τεχνικού προγράμματος γίνεται από την Εκτελεστική Επιτροπή και στον χρόνο που έγινε ακολούθησε η δημοπράτηση της γέφυρας του Δυτικού, όπου αν θυμάμαι καλά, διευθύντρια, πήραμε 54% έκπτωση. Κάπου εκεί. Λοιπόν, οπότε καταλαβαίνετε ότι με την υπογραφή της σύμβασης το ποσό θα αναμορφωθεί και η διαφορά αυτή θα πάει σε κάποιο άλλο έργο. Όσον αφορά το θέμα δρόμος Ραχώνα-Πέλα, το πάραμε και φέτος εσκεμμένα. Έχουμε να κάνουμε μία συνάντηση με τον Αντιπεριφερειάρχη του κ. Τσαντζή. Κάποια πράγματα οφείλει να κάνει η Περιφέρεια και εντός των ορίων του Δήμου Πέλας και άποψή μου, μάλλον έτσι φανατικά την υποστηρίζω, είναι ότι επειδή αυτός ο δρόμος καταστράφηκε την περίοδο που κουβαλιόντουσαν τα χαλίκια από εκεί για να γίνει ο δρόμος Καλκιδόνα-Παραλίμνη, οφείλει να τον αποκαταστήσει η Περιφέρεια. Εάν δεν γίνει αυτό και φέτος, θα το κάνουμε εμείς. Γιατί συνολικά θέλει κανένα 1,5-2 χιλιόμετρα καινούργια ασφαλτοτάπητα, γιατί δεν είναι όλος κατεστραμμένο. Βέβαια, κύριε Πρόεδρε, κύριε Δήμαρχε, συμφωνείτε στο να συζητηθεί ενώπιον του Συμβουλίου οι αναλογικές προτάσεις προοποίησης του προγράμματος. Ναι. Αναφέρθηκα επίσης στο ότι αμέσως μετά, απευθυνόμενος τον κύριο Ηλία Θεοδωρίδη, ξαναλέω ότι αμέσως μετά την ψήφιση του προϋπολογισμού, ήδη οι υπηρεσίες ξεκίνησαν να δουλεύουν, ο προγραμματισμός θα μπει σε ουσιαστική βάση ο στρατηγικός σχεδιασμός του Δήμου, ο οποίος δεν γίνεται ερήμην των υπολείπων μελών του Δημοτικού Συμβουλίου, εμείς τον ανοίγουμε στην κοινωνία. Ακούμε απόψεις, συζητάμε με όλο τον κόσμο. Τώρα, αν αυτό που θέλετε είναι να έχει ένα χαρακτήρα αναπτυξιακού συνεδρίου, φυσικά. Δεν έχουμε λόγο να αρνηθούμε σε μια τέτοια πρόταση για να βάλουμε σε άλλη βάση σοβαρά αναπτυξιακά θέματα του Δήμου. Κυρία Δαρτανανιώτη, θέλετε να πείτε κάτι? Κύριε Παναγεννή, ακούστε και μετά. Ευχαριστώ. Μία επισήμανση μόνο, κύριε Πρόεδρε. Σχετικά με το θέμα της αναβολής, δεν ζητάμε μία αναβολή μηνών, ζητάμε μία αναβολή 7 με 10 ημερών. Ως εκ τούτου, λοιπόν, θεωρώ ότι δεν πρόκειται κάτι τέτοιο να επιφέρει δυσμενείς συνέπειες σε βάρος των πολιτών και του τόπου. Νομίζω ότι πρέπει όλοι να είμαστε διαλλακτικοί σε αυτό για να δοθεί και σε εμάς η δυνατότητα. Γιατί όπως είπε και ο κ. Καστερίδης, για να καταθέσουμε τις προτάσεις μας πρέπει να έχουμε και την αντίστοιχη εισήγηση από την τεχνική υπηρεσία. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι δεν είχαμε το χρονικό περιθώριο να πράξουμε τούτο τρόπο. Γι' αυτό ζητείται αυτή η σύντομη αναβολή. Ευχαριστώ. Κύριε Παναγεννή, παρακαλώ. Αμφιβάλλω για αυτό που λέει η κυρία Δαρτανανιώτη, δεν είχα λίγο χρόνο. Είναι προσωπική σας άποψη. Το όλο σκηνικό είναι στημένο μεταξύ σας των δύο παρατάξεων. Φυσικά σε θέματα σοβαρά του Δημοτικού Συμβουλίου, όχι στα ψηλά, πάντα συνειδητοποιητή και αριστικό. Για να μην ψηφίσετε τα σοβαρά θέματα που αφορούν τους πολίτες του Δήμου. Αυτό δεν σας έπρεπε. Αυτό το κάνετε γιατί θέλετε να δώσετε το στίγμα σας. Πρώτα εδώ και μετά στους δημότες. Μέσα σας ξέρετε πολύ καλά, όλοι σας, ότι αυτά είναι όλα εφικτά και πρέπει να ψηφιστούν. Το κάνετε μόνο και μόνο για να εντυπωσιάζετε και να δίνετε τέτοια γραμμή στον κόσμο ότι οι δυο παρατάξεις μεταξύ σας
Συνονοείστε και έρχεστε εδώ για να μας χαλάτε τη δουλειά οι ολίγοι που θα βρει στη δικιά σας. Όλο το θέμα σας είναι αυτό και τίποτα περισσότερο. Σκόνηση μόνο. Και κάνετε κακό, όχι στη δικιά μας παράδειξη. Με το να μην ψηφίσετε σήμερα εσείς ή να αναβάλλετε το τυπικό πρόγραμμα, δεν έχετε να κερδίσετε τίποτα. Μόνο εντυπώσεις. Μεταξύ σας, κανένας δεν θα σας χειροκροτήσει, να το ξέρετε. Μεταξύ σας θα ικανοποιηθείτε. Του να μισείτε τη δικιά μας παράταξη είναι θεμητό. Του να μισείτε όμως τους πολίτες του Δήμου Πέλας, αναβάλλοντας σημαντικά θέματα που έχουν να κάνουν με το κοινό, είναι λυπηρό. Ευχαριστώ. Η συναντησία είναι την παράταξη μας είναι θεμητό. Του να μισείτε την παράταξη μας είναι θεμητό. Έτσι. Όπως ακριβώς το λέω. Μην το τραβάτε. Ησυχάστε παρακαλώ. Παρακαλώ. Ακριβώς το λέω. Ηρεμήστε. Αλλά συνονοείστε πριν τα δημοτικά συμβούλια τα δεύτερα. Πάνε και πολύ καλά. Η γενικότητα λείπει, κύριε Γουάδη, και εγώ σίγουρα και εγώ αυτά θα έκανα. Η γενικότητα λείπει δυστυχώς. Είστε μικροπρεπείς. Πολύ μικροπρεπείς. Δεν έχει αυτό. Κανένας δεν τελειώσει μπορεί να προσβάλλει κανένα. Ηρεμήστε παρακαλώ. Παναγιώτη, σε παρακαλώ. Ποιος έχει να μιλήσει. Ήρεμα. Τι κάνουμε τώρα λοιπόν. Πάμε σε ένα κοινό από την αρχή και να μαλώνουμε. Αυτό είναι να θέλει και ο κόσμος. Πολύ ήρεμα. Παρακαλώ κύριε Καστερίνη. Πολύ ήρεμα. Εκπίσω αυτό το μηχάνη γιατί πρέπει να είμαστε πολλά χρόνια. Εγώ μισής έχω κανένα να το πω. Είπα προηγουμένως ότι Καταλαβαίνω την ένταση. Κύριε Καστερίνη, δεν είναι μόνο εμείς και πρόσωπα. Την παράταξη τους. Όχι τα πρόσωπα. Ούτε εμένα, ούτε το Φάγκα, ούτε το Δήμαρχο. η πατάτα δεν είναι εσάς. Η πατάτα της κάνεις εσύ από την πρώτη μέρα. Δεν δίνω τον λόγο σε κανένα. Όχι, δεν δίνω τον λόγο σε κανένα. Οι αλήθειες πειράζουν. Οι αλήθειες πειράζουν. Τι να κάνω. Όχι! Δεν φύγετε από αυτές. Δεν σας έρχονται οι όλοι. Εδώ θα κουβεντιάσετε. Θα καθίσετε να κουβεντιάσετε. Θέλετε να φύγετε, φύγετε. Δεν θα έχουμε εκβιασμούς. Ανταρτήκαμε τις προσβολές και μας δίνουν τον λόγο. Τι προσβολές εκφύγατε. Συγγνώμη δηλαδή. Είπε την άποψή του όμορφα και μετά έρχεσαι να διεκδικήσεις. Ηρεμήστε παρακαλώ. Τι άλλο να ακούσουμε.
Όχι, τώρα ο κύριος Κουτσάς. Με συγχωρείτε. Μα δεν είναι επί της ουσίας, κύριε Πρόεδρε, η διαφορά μας είναι αλλού. Τα πώς μιλάει τώρα ο κύριος Κουτσάς, δεν μιλάει ο κύριος Κουτσάς. Σας διέκοψα καθόλου όταν πήρατε το λόγο. Διέκοψα κανένα βίντεο λεπτά. Τι να σας κάνω λοιπόν, ηρεμήστε. Δεν είναι πολιτισμός αυτό. Μας βλέπουν οι δημότες μας. Είναι ντροπή. Κύριε Πρόεδρε, δεν γνώρισαμε καλά. Δεν ξέρω το λόγο όπως θα το πείσει. Άρα λοιπόν αφήστε να μιλήσει. Αυτό είναι το λόγο. Όχι τώρα, μετά. Λοιπόν, επί της ουσίας, στο θέμα. Εγώ απλά τώρα είναι δεδομένο το κλίμα, δεν το λέω ούτε προβλητικά, είναι η προσωπική μου άποψη, νομίζω ότι δεν έχω άδικο. Οι περισσότεροι από εδώ, σίγουρα οι επικεφαλής των παρατάξεων, είτε στην περιφέρεια είτε στο Δήμο, έχουν γνώση ότι αυτή την περίοδο έρχεται προς ψήφιση το τεχνικό πρόγραμμα. Όλοι ψηφιστήκαμε πολύ νωρίτερα από τη σημερινή ημερομηνία. Προφανώς ζητάτε αναβολή για να προετοιμαστείτε για τις επόμενες 10 μέρες, ενώ είχατε κάποιους μήνες. Γνωρίζετε λοιπόν το τεχνικό πρόγραμμα αργά ή γρήγορα αυτή την περίοδο, όπως γίνεται και κάθε χρόνο, και όπως γίνεται κάθε χρόνο και στην περιφέρεια, θα έρθει προς ψήφιση. Ρωτώ λοιπόν, για ποιο λόγο δεν κάνανε τη συγκέντρωση με τις κοινότητες, κύριε Θόδωρε, σας παρακαλώ, πριν από ένα μήνα. Και για ποιο λόγο, κύριε Καστερίδη, δεν κάνατε την προετοιμασία αυτή που ζητάτε 10 μέρες μετά. Γιατί ζητάτε παράταση για 10 μέρες. Γιατί το κάνετε 10 μέρες. Έχουμε πρόταση ακροίδα, όχι, όταν απευθύνεσαι σε μια κατάσταση, θα πας απάντηση. Όχι, ήρεμα είπα, ήρεμα. Δεν μας απάντηση. Γιατί δεν πήρε το Έλα κύριε Θοδωρή, πέστε και να το πέστε και να το δάμε μισό ώρα το λόγο από το φίλο. Τι να κάνουμε, αφού μιλάνε άλλοι, έχουν άλλη σειρά. Εσείς τουλάχιστον δεν παραπονέσαι κύριε Θοδωρή. Το θέμα είναι καθαρά πολιτικό. Το θέμα, μην μιλάτε τεχνικό λόγο, μην μιλάτε τεχνικό λόγο. Θα μας απαντήσετε σε αυτό το ερώτημα. Μην μιλάτε τεχνικό λόγο. Κύριε Καραβιά. Ένα εύκολο ερώτημα ο κύριος Αντιδήμαρχος. Γιατί το χαλάτε, ρε παιδιά, γιατί το χαλάτε, πέστε με σας παρακαλώ. Αφήστε ρε παιδιά να τελειώσουν. Αφήστε να τελειώσουν. Δεν θα απαντήσει ο κύριος. Τι ωραία που το διάσταμε μέχρι τώρα. Ποιος είναι ότι θέλετε να φύγω. Θέλετε να φύγω. Τι είναι αυτό το πράγμα, δεν καταλαβαίνω δηλαδή. Εγώ φύγω με αλήθεια. Αυτός είναι ο πολιτισμός. Είστε καλύτεροι του Δήμου εδώ είναι. Εκλεγμένοι. Ζητάω για τρίτη φορά συγγνώμη κύριε Πρόεδρε. Δεν τι. Τελείωσε. Ζήτησα το λόγο νωρίτερα. Νομίζω ότι θα τα ηρεμούσαμε τα πράγματα, γιατί για μας είναι πολύ εύκολο. Βάλουμε το θέμα, να το ψηφίσουμε και τελειώνει. Και δεν περνάει. Μα εμείς δεν ζητάμε να μην περάσει και ούτε είναι άδεια. Είναι κακή χαρακτηριστική που κάνετε εσείς και αρκετοί συμφωνείς σας. Εδώ ήρθαμε να μιλήσουμε μέσα από μια προοπτική ενότητα. Και τι σας λέμε, κύριε Αντιδημάρχη, τι δεν αντιληφθήκατε από αυτά που είπατε. Γιατί δεν πήγα πιο νωρίς. Ήθελα να πάω τώρα. Εσείς γιατί δεν πήγατε. Πέστε μου, δεν με απαντάτε, θα τελειώσω. Θα τελειώσω. Εσείς γιατί δεν πήγατε στα νέα του δικαστηρίου. Εγώ νιώθω ντροπή να μην το μεταφέρω εδώ. Εδώ είναι η Πρόεδρος του Βουλή. Και το ξέρετε, το γνωρίζω ότι πέρασε. Και βεβαίως ζήτησα τους Προέδρους να καταθέσουν τις προτάσεις. Παραδείγματος ο Μιχάλης, ό,τι και να πει προσωπικά, δεν με φύγει γιατί και φίλου και τον αγαπάω και με αγαπάει. Νομίζετε ότι μπορεί να πούμε μια κουβέντα, αλλά δεν υπάρχει. Υπάρχει αγάπη, και με τους περισσότερους. Δεν το συζητάμε. Ιδιαίτερα με τον Μιχάλη. Θέλω να πω ότι δεν έχει κάποια συνεννόηση ο συνδυασμός ο δικός μου του Ηλία, γιατί κακώς δεν το θυμάσαι. Και με τον Ηλία μιλάω, και με τα παιδιά μιλάω. Με όλους μιλάω. Δηλαδή στους γαλατάδες που πήγα, ήταν και ο Γιώργος. Στην πέρα που πήγα ήταν ο κύριος κάπου. Μα κάνω αυτό και οι άλλοι. Και τι είπα εγώ, δεν θέλω προτάσεις εγώ. Είπα τις προτάσεις να τα στήσετε τελευταία το σε εσάς. Και τι είναι αυτό, 3 μέρες έτσι, από την αρχή της κουβέντας μας. Δηλαδή, κακώς το θέμα το προχωρήσαμε τόσο. Είπα 3 μέρες, δηλαδή 28 του μηνός, να στείλετε έγγραφο σήμερα στα νέα τοπικά συμβούλια που το θέλουν, να σας στείλουν τις προτάσεις και στο Συμβούλιο της Εκτελεστικής Επιτροπής καλέσετε και μας αρχηγούς. Τον Ηλία, τον Στάθη και εμένα. Και να συζητήσουμε πάνω στις βάσεις
Αυτές. Δεν υπάρχει καμία σχέση με το στάδιο του Ολυμπιακού. Πήγα και εμείς τα πολιτικά. Σας μεταφέρω αυτό που μου είπαν την αγωνία οι νέοι πρόεδροι. Δεν είναι κακό αυτό. Και επιπλέον, εγώ δεν είπα δεν ψηφίζω αυτό. Θα το ψηφίσω, αλλά να το προσθέσω και να το σειράψω με αυτά που θα πούν. Επιπλέον, να σας πω εδώ μια λίστα. Από το πρόγραμμα μου. Δεν έκανα συντομία την περίμενα που πείτε την απάντηση. Τι προτάσεις κάνουν για να πούν το πρόγραμμα. Δεν είναι πολλά, μια σελίδα. Γιατί σαν το δείγμα. Και τι έτοιμος είναι να τα δώσω. Δηλαδή θα μπορούσαμε να πούμε μέσα στα θέματα και να αρχίσουμε να συζητάμε. Εγώ θα τα δώσω αυτά αυτό που πρότεινα να κάνω μια μεγάλη δημοκρασία όλα τα προσωπικά για να πάρω μεγάλη έκπτωση. Όπως με χαρά υποδείγματος έβγαλα στη διαφορετική οδηγία ασφαλτούχωση 2 εκατομμύρια και πήγανε 600.000. Μα δεν καταλαβαίνω τι διαφορά έχουμε τώρα. Και μιλάτε με αυτόν τον έντονο τρόπο. Οι υπόλοιποι δεν το περνάνε εμείς και εγώ προσωπικά και όσοι δεν εντάξει, δεν θα δείτε σαν αλλά και οι υπόλοιποι συμφωνούμε να είμαστε μαζί και να καταθέτουμε να το ψήφουμε. Νομίζω το εξήγησα για την εμπορία. Γιατί περάσαν τις κοινότητες και προτείνουν τις κοινότητες πράξεις. Δεν θα περάσουν όλα. Πολύ ωραία. Ακούστηκαν όλες οι απόψεις του προγράμματος. Ο καθένας δικαιολόγησε την άποψή του. Πάμε λοιπόν για τη ώρα της ψηφοφορίας. Ό,τι θα να πούμε, το είπαμε. Εγώ απάντηση δεν έλαβα πάντως για το ερώτημα μου. Αφού το είπα, δεν είπα, δεν θα λάψα. Κύριε Πρόεδρε, μια παρατήρηση. Πρώτον, επειδή διαβλέπω ότι και η αντιπολίτευση εδώ δεν θα ψηφίσει αυτά τα έργα μετά 10 μήνες. Δεν βλέπω. Λοιπόν, και επειδή βλέπω ότι αυτό που πρότεινα εγώ, ότι σε μια τροποποιητική, την οποία πρέπει να εγγυηθεί ο Δήμαρχος ότι θα γίνει, για να προσθέσουμε κάποια πράγματα που λείπουν. Για παράδειγμα, να πω μόνο αυτό και κλείνω. Έχει 10.000 ευρώ για ένα πάρκο εκεί στους Γαλατάδες και δεν έχει τις εξαμενές να γεμίσουν τα φυτεία. Που είναι πρώτη προτεραιότητα της υπόθεσης. Για παράδειγμα, λέω τώρα ένα παράδειγμα. Αυτά εμείς θα τα προσθέσουμε στην πρώτη τροποποιητική. Δεν σκοπεύω για κανένα λόγο διαδικαστικό να πω αναβολή για 3 μέρες. Γιατί σε 3 μέρες εγώ δεν μπορώ να κάνω. Απλά πράγματα. Και αυτό το δεύτερο έκλεισα. Αναπτυξιακό συνέδριο για το Δήμο. Πρέπει να το υιοθετήσετε να γίνει αναπτυξιακό συνέδριο μέσα σε 5 μήνες από σήμερα. Δεν θα σας ταλαιπωρήσω πολύ παραπάνω. Επειδή βλέπω πολλούς λόγους για το τίποτα ή στην καθομιλουμένη πολύ χαρτί λίγο σκαρβάς, θεωρώ ότι το αίτημα της αναβολής είναι προσημαντικό καιριστάλλει. Μετά από 10-15 μέρες δεν θα καταφέρετε κάτι ακόμα. Και συγγνώμη λίγο να ολοκληρώσω. Επειδή σε 15 μέρες θα έχουμε συμβούλιο που θα ψηφίσουν τον προϋπολογισμό. Φροντίστε να είστε έτοιμοι ώστε να μην επανέλθετε με πρόταση αναβολής και για αυτό το θέμα. Δεν θέλω κάτι άλλο στο λίγο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, η πρόταση. Κύριε Κομμάτι, που μας έκανε, κύριε Κοκράτη. Κύριε Δήμαρχε, έκανε το τελευταίο λόγο του κ. Δήμαρχος και είμαι εδώ για να κουβάλω τους δημάρχους από εσάς. Δεν ήταν προπολογικούς έκανε και μετά... Πόσες φορές θα το κλείσω. Πόσες φορές θα το κλείσω. Μα κύριε Πρόεδρε, το Κομμάτι, Ηρεμήστε σας παρακαλώ, η κουβέντα φέρνει κουβέντα. Ας είμαστε πιο ήρεμοι. Ας είμαστε πιο ήρεμοι. Δεν μετά. Κύριε Δήμαρχε, έχετε το λόγο για τελευταία φορά. Θα ξαναδώσω τα στατιστικά των κοινοτήτων. 14 από τους 27 πρόεδρους είναι ίδιοι. Επανεκλέχτηκαν. Και φυσικά το τεχνικό πρόγραμμα και οι προτάσεις δεν αφορά μόνο τους πρόεδρους, αφορά το σύνολο των διοικήσεων. Έγινε αναφορά στους πρόεδρους. Οι πιο πολλοί είναι ίδιοι. Επίσης, 6 στους υπόλοιπους 13 συμμετείχαμε στην κατάρτιση των προτάσεων που υποβλήθηκαν. Άρα τώρα η αναβολή δεν μπορώ να καταλάβω γιατί. Γιατί όπως είπα, τον Ιανουάριο θα γίνει η πρώτη αναμόρφωση του προϋπολογισμού. Είναι βέβαιο. Και δεν πρόκειται όλα
50 του τεχνικού προγράμματος να δημοπρατηθούν τον Ιανουάριο, αν είναι δυνατόν, μην τρελαθούμε. Άρα, γιατί τόση επιμονή να πάρουμε μία αναβολή χωρίς ουσία? Τώρα, απαντώντας τον κύριο Ηλία Θεοδωρίδη, για αυτό το σχόλιο που έκανε, θέλω να πω ότι πολλά μικρά έργα κατορθώνουμε και τα κάνουμε μόνοι μας. Είτε με το πρόγραμμα της κοινοφελούς εργασίας, γιατί παίρνουμε και τεχνικές ειδικότητες, κυρίως όμως με τη ΔΕΙΑ, που έχει έμπειρο προσωπικό και κάνει ακόμα και γενιστήρια. Δεν είναι τώρα έτσι δεν θα αλλάξουμε το τεχνικό πρόγραμμα, ας πούμε, επειδή δεν βάλαμε εκείνο το γενιστήρι. Εν τέλει μπορεί να το κάνουμε και μόνοι μας, έτσι να μην το δημοκρατήσουμε. Δεν θέλω να επαναλάβω τίποτα για την πρότασή σας. Είπα ότι είναι όχι απλά στις προθέσεις μας, είναι μέσα στο πρόγραμμά μας. Μια διευκρίνηση με την Έλληνες, όσο για το Πανεπιστήμιο, είχαμε συνάντηση με τον πρόεδρο του Καναδά και με την ΔΕΙΑ, ήδη και ο Βασιλιάδης έχει ξεκινήσει να κάνει αυτές καθεντώνες βάρες της Καναδά για να μένουν τον εαυτό τους και κρατούν πάνω στα βιβλία, συν τον καθαρισμό και την περιποίηση του χώρου. Κάθε φορά ότι ο κύριος πρόεδρος του Καναδά, αντί το τοπικό συμβούλιο, του συγκίνησε. Έχει τελειώσει. Λοιπόν, αυτό είναι το συγκεκριμένο του μεγάλου. Λοιπόν, ποιοι συμφωνούν με την πρόταση να προχωρήσουμε στην ψήφιση λοιπόν του τεχνικού προγράμματος? Ψηφίζουμε. Ψηφίζουμε το τεχνικό πρόγραμμα του Δήμου. Όχι. Κάτσε λίγο. Να μπει σε ψηφοφορία το τεχνικό πρόγραμμα. Αυτό. Δηλαδή το ψηφίσουμε είναι άλλο. Ωραία. Για να συνεχίσουμε. Πώς είμαστε, Μαγιά? Οκ. Άρα το τεχνικό πρόγραμμα του Δήμου περνάει. Όχι αναβολή, να το συζητήσουμε. Πάρα πολύ ωραία. Μάλιστα, ναι. Ωραία. Ωραία. Όχι αναβολή. Πόσοι θέλουν αναβολή, λοιπόν? Πόσοι είναι? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Κάλφας 19, 18 και ο Κάλφας 19, 18 και ο Κάλφας 19. Δεν νομίζω να είναι αυτό. 20 Λοιπόν, τι θέλουμε. Άρα δεν αναβάλλεται η συζήτηση του τεχνικού προγράμματος. Άρα προχωράμε στη ψηφοφορία. Το ξανασυζητάμε, δηλαδή τώρα. Όχι. Κύριε Κουτσά, αναφερθήκατε προηγουμένως σε κάποιες ρυθμίσεις, σε πάση περιπτώσει. Είναι να πεις κάτι άλλο, θες να προσθέσεις κάτι άλλο? Όχι, είπαμε ότι σε οποιοδήποτε προτάσεις θα τις συνεχίσουμε. Όχι, δεν το υπερψήφισα, πρόεδρε. Γι' αυτό ρώτησα το προηγουμένως. Αν τώρα, εντάξει τώρα. Γι' αυτό ρώτησα προηγουμένως. Ψηφίζουμε να μην γίνει αναβολή. Ωραία. Εγώ όμως το τεχνικό πρόγραμμα θεωρώ ότι η συζήτηση έγινε. Όλοι ξέρουμε ότι θα γίνει τώρα, ήρθαμε προετοιμασμένοι. Από εκεί και πέρα καταψηφίζω το τεχνικό πρόγραμμα όμως. Έχει διαφορά. Με συγχωρείτε, Πρόεδρε. Να κάνουμε τώρα. Κάτσε ρε, γιατί το ίδιο είναι. Εγώ ψηφίσατε τώρα, τι θα κάνουμε δηλαδή το μετανιώσαμε. Το διευκρίνησε, κύριε Παπαδόπουλο, το διευκρίνησε.
κύριε Πρόεδρε, που πέρασε να συζητηθεί και επειδή κουβεντιάστηκε, βάλτε θέμα τώρα κατευθείαν. Ψηφίζουμε ή όχι. Ωραία, λοιπόν. Όχι, απλά στην κουβέντα για αναβολή συζητήθηκε σχεδόν στο μέγιστο θέμα του τεχνικού προγράμματος. Αν θέλουμε να συζητήσουμε κάτι άλλο για να πούμε στη ψήφιση τελικά ή όχι, ελεύθερα να συζητήσουμε. Πάντως, για ό,τι έχουμε συζητήσει τώρα, νομίζω ότι είναι ξεκάθαρο ότι οι αναβολές γίνονται, τροποποιήσεις γίνονται, δηλαδή είναι μια εικόνα η οποία μπορεί να τροποποιηθεί ενδεχομένως και σε πολύ μεγάλο βαθμό. Ωραία, λοιπόν, είπαμε ότι όποια αναλυτική πρόταση κατατεθεί θα συζητηθεί εδώ στο Συμβούλιο μας για να τροποποιηθεί το τεχνικό πρόγραμμα. Πάμε λοιπόν τώρα. Ψηφίζουμε το τεχνικό πρόγραμμα ως έχει. Πάμε λοιπόν τώρα. Λοιπόν, πώς είμαστε? Τέσσερις αναπηρίες. Άρα είμαστε 20. 20 είναι Παπαδοπούλου. Κατά. 20. Τι διαλάβω, είσαι 20. Καλά τα πήρε, δώσε τώρα και αυτό. Λοιπόν, 20 με τη ψήφο του Προέδρου. Άρα περνάει το τεχνικό πρόγραμμα. Πάμε στο επόμενο θέμα. Είμαστε έτοιμοι. Οι υπηρεσίες μας θα είναι έτοιμες για εναλλακτικές προτάσεις. Η Ολυμπία ψήφου είναι αντίο. Αντίο. Βεβαίως. Μία κατά. Λοιπόν, πάμε. Πάμε στο επόμενο. Στο 7, στο 8. Έγκριση ημί. Και 10. Η κυρία Παπαδοπούλου ήταν σαφής. Καταψηφίζω. Και άρα 20 καταψηφίζω. Άρα 21 καταψηφίζουν. Ναι, 21 καταψηφίζουν. Άρα δεν περνάει. Τώρα καταλάβαμε. Τόση ώρα συζητούσαμε για το αυτονόητο. Τώρα καταλάβαμε. Πάμε στο επόμενο θέμα. Δικαιώνουμε την κακία που κάνετε στους νομότες. Αλλά δεν ξέρετε σε επόμενο έργο. Τι θες μου Ελίσσανδρε, τι θες μου Ελίσσανδρε τώρα, τι θες, πες μου τι θες. Πάμε στο επόμενο θέμα. Έγκριση ημί της με αριθμό 29-2019 μελέτης και οτεθμών δημοπράτης της εκτέλεσης του έργου κατασκευή τάφων της κοινότητας Κρίας Βύσσης και Ραβισσού.
Κύριε Κουτσάτο, έχετε το λόγο. Λοιπόν, πρόκειται για κατασκευή τάφου στην κοινότητα Κρίας Τρεις και στην κοινότητα Ρεσού. Υπάρχει έξι μελέτες, προτείνεται η δημοκράτηση με ηλεκτρονικό δημόσιο ηλεκτρονικό διαγωνισμό. Όπως βλέπετε, υπάρχει στην πίσω σελίδα ηλεκτρονικός μελέτης. Αν δεν υπάρχει κάποια φορά ή κάποια ένσταση στο να ψηφιστεί. Ψηφίζουμε. Ομόφωνα. Ομόφωνα. Έχει σημεί του πρώτου αριθμητικού πίνακα που αποκατάστηκε την πίστη του τρέματος Πλατανοπόταμος, του προπολογισμού της ΑΔΕ 2031. Προβλεπόμενη διαδικασία, αν δεν έχετε παρατήρηση, να ψηφίσω ομόφωνα. Ψηφίζουμε. Ναι. Ομόφωνα. Στο 10. Το παρόν. Συγκρότηση επιτροπής. Ελάτε μέσα. Όσοι θέλετε να αποχωρήσετε, να αποχωρήσετε. Αλλά η συζήτηση συνεχίζεται. Έγκριση μη του πρώτου του έργου κατασκευή τάφου στα κριτήρια της Αγίας Παρασκευής. Είναι στο όριο ΤΑΦ 6, προϋπολογισμού 6.000 ευρώ. Πάλι θα είναι διαδικασία, φαντάζομαι ότι δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Σχεδόν ομόφωνα. Συγκρότηση επιτροπής για την οριστική παραγωγή του έργου Αγίας Παρασκευής οδού στην Δημοτική Μετακή του Δήμου Πέλλας. Όπως βλέπετε, η Επιτροπή έχει συγκροτηθεί, δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Προχωράμε. Περίμενε. Το 11. Γίνεται κλήρωση ένας τακτικός και ένας αναπληρωματικός εδώ. Εγώ θα τραβήξω. Τόσος Γεώργιος τακτικός. Παπαδοπούλου Κυριακή αναπληρωματική. Εντάξει. Προχωράμε, κύριε Βουτσά. Λοιπόν, συγγνώμη. Ναι, συμφωνώ. Αν δεν έχετε πρόβλημα με το 17 και έχετε διαβάσει, είναι εύκολα θέματα. Θέλετε να τα αναγνώσω, θέλετε να τα... Αναγνώσατε κανονικά. Έγκριση ή παράταση περίοδου εργασιών του έργου Αντιπυρηνικού Προστασία του Πέλλας. Έγκριση ή παράταση περίοδου εργασιών του έργου παρεμβάσει ενεργειακής αναβάθμισης του κτίριου του Γυμνασίου Νέου Μετώπου του Πέλλας. Ένα έργα να παίρνουμε αποφάσεις. Ένα τα θέματα. Ωραία, συγγνώμη. Το 12. Αντιπυρηνική Προστασία του Πέλλας. Εγκρίνεται λοιπόν. Παράταση περίοδου εργασιών του έργου παρεμβάσει ενεργειακής αναβάθμισης του κτίριου του Γυμνασίου Νέου Μετώπου του Πέλλας. Εγκρίνεται. Ομόφωνα. Παράταση ασφαλτός ή αγροτική οδού σε αγρότημα κοινότητας Αναδροσού Φιφιλίου, Παλαιού Λοδού και Πέλλας. Έγκριση ή παράταση περίοδου εργασιών του έργου ασφαλτός σε αγροτική οδού σε αγρότημα των κοινοτήτων Αναδροσού Φιφιλίου και Πέλλας. Εγκρίνεται. Έγκριση ή παράταση περίοδου εργασιών του οριζόντια σήμανση οδικού δικτύου του Πέλλας. Έγκριση ή παράταση περίοδου εκπόνησης μελέτης με τίτλο Μελέτη εφαρμογής εκτελετικού σχεδιασμού των προσβάσεων σε αρχαιολογικούς χώρους της κοινότητας Πέλλας μέσω των ατόμων Αναγεννήσεως και Μεγάλου Αλεξάνδρου. Εγκρίνεται ομόφωνα. 18. Υποβολή πρόταση χρηματοδότηση του Πέλλας στο πρόγραμμα Φρόντου Προστήρου των άξονων προτεραιότητας οικονομικές και πολιτιστικές οικονομίες και δραστηριότητες των Δήμων για την εκτέλεση του έργου με τίτλο Κατασκευή, επισκευή, κλήρηση και εξοπλισμό εργαστάσεων καταφυγίων απέσχοτων ζώων φωτιάς. Αυτό είναι του κ. Γιώργου. Εγκρίνεται ομόφωνα. Να συνεχίσω την ανάπτυξη. Εκμίσους του κυλικού κοινωνικού καταστήματος. Τι έχεις να μας πεις εδώ? Είναι του κ. Κοκκαράθος. Έλειξε δηλαδή η σύμβαση και το Κύριε Φωκάρα. Να πω λίγο το 29 που είναι η χορήγηση παραγωγικών αδειών πολιτικών λαϊκών αγορών και αυτό είναι από όλη την προηγούμενη διαδικασία του Συμβουλίου. Έτσι έχουν λεφτεί προφανώς όλα τα δικαιολογικά από την ανάπτυξη.
Κύριε Φωκά, για το 19 παρακαλώ. Ναι, πρόκειται για την εκμίσθωση του κηλικείου του Δημοτικού Καταστήματος. Η μίσθωση λύγει και πρέπει να έχουμε τη σύμφωνη γνώμη της Δημοτικής Ενότητας Γιαννιτσών, η οποία συνηγορεί στο να εκμισθωθεί εκ νέου το κηλικείο. Τώρα για τις... Αυτά εδώ θα τα δούμε, δεν είναι δικιά μας αρμοδιότητα. Εμείς απλά ερχόμαστε να πάρουμε μια απόφαση ότι επιτρέπουμε να γίνει η εκμίσθωση του... Μα προτείνουμε με το τέλος της θητείας μας. Για να μην ξανάρχεται. Για 3 χρόνια, 4 χρόνια. Δεν είναι αρμοδιότητα. Απλά πρέπει να πάρουμε την απόφαση αν συμφωνούμε να εκμισθωθεί απέναντι. Στο επόμενο θα περάσουμε, κύριε Πρόεδρε. Βεβαίως, κύριε Φωκά. Εκμισθώσει το πρωτομαχείο. Πρόκειται για εκμισθώσεις αγροτεμαχίων σε όλη τη Δήμο Βέλλας. Αφορά τη Δημοτική Ενότητα Γιαννιτσών, το Τριφύλι Γλυψοχώρη, το Παλέφιτο, υπάρχουν θετικές εισηγήσεις από τα τοπικά συμβούλια και πάμε και εδώ να πάρουμε μια απόφαση. Ομόφωνα λοιπόν προχωράμε, έτσι. Στο υπαριθμό 21 είναι η λύση σύμβασης εκμίσθωσης του Δημοτικού Καταστήματος Εστιατορίου κάτω στο Λουδία. Ο μισθωτής εξέφρασε την επιθυμία του να λυθεί η μίσθωση. Ορίστε. Αδυναμία. Επιθυμία είπαμε. Όχι αδυναμία. Αν είχε αδυναμία πληρωμής, θα πηγαίναμε σε ανάμεσα. Εξέφρασε την επιθυμία του να λυθεί η μίσθωση. Για οικονομικούς λόγους. Δεν ξέρω για ποιους λόγους. Για ποιους λόγους δεν ξέρω. Το θέμα είναι αν θα εγκρίνουμε εμείς αυτό το πράγμα, θα μας πληρώσει τα μισθώματα συν 3 μήνες για την πρόορη λύση της μίσθωσης. Για ποιο λόγο θέλει αυτός εδώ ο άνθρωπος να μιλήσει, είναι δικό του θέμα. Εγκρίνεται λοιπόν ομόφωνα τα στοιχεία, εγκρίνεται ομόφωνα. Πάμε στο 22. Πρόκειται για μια εισφορά σε χρήμα ενός σε βάρος, είναι μια δημοτομία προέρχεται σε βάρος του Καρατζή Βασιλείου για 4,84 τετραγωνικά μέτρα και αντιστοιχεί το ποσό βάσει του υπολογισμού μέσω αντικειμενικών αξιών στα 487,87 ευρώ. Το ίδιο ισχύει και για την κυρία Καρατζή Ουρανία. Ναι. Τα ονόματα και δημόσιες συνεδρίασεις, δεν είναι κάτι το απόλυτο. Και την καταβολή αποζημίωσης ποσών σε δικαιούχους του οικοπαίδου 1.352,74 ευρώ και 1.353,74 ευρώ στον πρώτο και στη δεύτερη αντίστοιχα. Εγκρίνουμε, ψηφίζουμε ομόφωνα. Πάμε στο επόμενο. Αφορά την εξαγορά ενός τμήματος, υπήρχε ενός δρόμου που βρίσκεται στο Ελευθεροφόρο Γιαννιτσών. Έχουμε πάρει την σύμφωνη γνώμη της αρμόδιας υπηρεσίας της Επιτροπής Θεμάτων και Επίλυσης Διαφορών Γιαννιτσών, η οποία έχει αποχαρακτηρίσει, μάλλον έχει εισηγηθεί ότι μπορεί να μεταφραστεί αυτό το κομμάτι. Είναι κομμάτι δρόμου παλιά περίπτωση, πολύ παλιά, εντός ενός οικοπαίδου και αιτήθηκε ο ιδιοκτήτης του οικοπαίδου την εξαγορά. Είναι προς το συμφέρον μας, ούτως ή άλλως αυτό το κομμάτι είναι μία αξιοποιήσιμο από εμάς και θα έχουμε και κάποια έσοδα από την εξαγορά αυτή. Το κατέχει. Και δρόμοι μπορούμε να πουλήσουμε. Έχουμε τη σύμφωνη. Να ρωτήσουμε. Όχι, στα χαρτιά στην αποτύπωση από το 67, αν δεν απατώμε. Και έχουμε πάρει για να είμαστε καλυμμένοι σύμφωνη γνώμη της Επιτροπής Θεματολογικής και Επίλυσης Διαφόρων. Ψηφίζουμε, κύριε Παπαδόπουλε. Ψηφίζουμε κατά σε αυτό το θέμα. Νομίζουμε ότι εντάξει, εκείνη η κατάσταση κάποια στιγμή μπορεί να αλλάξει. Τώρα, δηλαδή, από ό,τι κατάλαβα, αυτό είναι το κομμάτι του νόμου που έχει μέσα στο οικόπεδο του.
αυτό ήταν χαρακτηρισμένο σαν δρόμο από το 67. Είναι ένα κομμάτι. Μετά βγήκαν τα οικόπεδα, δόθηκαν τα οικόπεδα στους βιβλιοίκους, απέκτησε ο Ετών το οικόπεδο αυτό. Είναι ένα κομμάτι το οποίο δεν έχει διανοιχθεί ποτέ. Ούτε πρόκειται, δεν έχει καμία χρησιμότητα στο να διανοιχθεί. Μπαίνει μέσα από το οικόπεδο. Δηλαδή είναι ένα κομμάτι που ακόμα και να πούμε το κάνουμε δρόμο θα μας είναι άχρηστο. Ένα κομματάκι. Σήμερα θα προφανώς χαρακτηρίστηκε δρόμο, γιατί μελλοντικά θα το κάνουμε δρόμο. Να ξέρετε και να έχετε υπόψη σας, στην όλη την ιστορία, ότι εκεί, επειδή κάποτε έχει γίνει ένα σαν σχέδιο που κάποιοι μου λένε καταπατήσανε γιατί και τώρα πώς το λέμε, η γειτονιά έχει όμως συνέβησαν όλοι δηλαδή. Εμείς από τη στιγμή που εμείς μένουμε την γνωμοδότηση από την υπηρεσία, εντάξει, η οποία μας λέει μέχρι και η διεύθυνση περιβάλλοντος και χωρικού σχεδιασμού συμφώνησε. Αυτό θα λέγα τώρα και θα λέμε συμφώνησε υπερβεχώς. Συμφωνούμε τότε, μας απέστειλε η υπηρεσία ψηφώνου με το Δήματος του 19, αλλά και το 19 από το οποίο... Νομίζω πως αποφάσισαν συντάξεις οι άνθρωποι, οπότε με την ψήφο της κυρίας Παπαδοπούλου κατά, οι υπόλοιποι συμφωνούμε, αποφασίζουμε, προχωράμε. Στο επόμενο θέμα αφορά την αναμόρφωση του προϋπολογισμού. Όπως και την προηγούμενη φορά, αν θυμάστε καλά, από κάποια ποσά είχαν εγκριθεί στον προϋπολογισμό, κάποιοι είχαν διαμορφωθεί, τελικά αναμορφώνονται και έχουν τελική διαμόρφωση. Τώρα, αν θέλετε πάλι συγκεκριμένα να σας πω τι αφορούν αυτά, επιγραμματικά να σας πω ότι τα μεγαλύτερα ποσά, ας πούμε, αφορούν την ασφαλτώση των διαγραφικών δρόμων του Δήμου στα πλαίσια του προγράμματος Φιλόδημος 1, που αρχικά στον προϋπολογισμό δεν έχει υπολογιστεί κανένα ποσό. Μετά από κάποια διαμόρφωση στον αρχικό προϋπολογισμό του έργου αυτό, ανέφερε στα 2 εκατομμύρια, υπήρχε μία έκπτωση των 205.000, οπότε το τελικό ποσό της αναμόρφωσης του προϋπολογισμού σήμερα είναι 1.797.800 ευρώ. Ψηφίζουμε. Συμφωνούμε. Ομόφωνα. Προχωράμε. 25. Έτσι πως έχει διαμορφωθεί σήμερα αυτό. 1.797.800. Στο επόμενο, κύριε Φωκά. Είναι υποβολή κατάστασης υλοποίηση του προϋπολογισμού του Β' τριμήνου. Το μόνο που πρέπει να κάνουμε σε αυτό, δεν ξέρω αν έχετε, σίγουρα θα έχετε μια εικόνα του όλου θέματος. Υποβάλλεται στο Συμβούλιο, παίρνουμε απόφαση και μετά ελέγχεται από την αποκεντρωμένη. Είναι καθαρά δικό το θέμα. Αν θέλετε κάτι από αυτό, μπορώ να σας ενημερώσω είτε για την ανακεφαλοποίηση των εξόδων είτε των εξόδων. Δεν διαμορφώνουμε δηλαδή τώρα κατάσταση, απλώς ενημερώνουμε αυτά που συνέβησαν. Ψηφίζουμε ομόφωνα. Ναι, κύριε Παπαδοπούλου. Θα ψηφίζουμε, γιατί είναι κομμάτι του το πώς κινείται ο προϋπολογισμός, που διαφωνούμε με τον προϋπολογισμό. Μάλιστα. Ψηφίζουμε και να προχωρήσουμε. Οι υπόλοιποι ψηφίζουν και να προχωρήσουμε. Το 26 δεν μπορούμε, ναι, προχωρήσουμε. Στο 26 παρακαλώ. Όχι τώρα, το ψηφίσαμε. Το 25, Στο 25. Η κυρία Παπαδοπούλου είναι καλά. Απλώς προς διευκρίνηση δεν είναι. Δεν είναι το 25ο θέμα για τους λόγους που όπως ψηφίσαμε και το πρώτο τρίμηνο που θέλετε. Άρα να μην στείλουμε κατάσταση. Άρα να μην ενημερώσουμε. Αν δεν εγκριθεί και η ιστορία, αποφασίσουμε από αυτούς. Τι συνέπειες θα έχει η απόρριψη της εισήγησης? Προφανώς ότι δεν θα υποβληθεί στην... Δεν θα στείλουμε κατάσταση. Δεν διαμορφώνουμε εδώ πέρα τον προϋπολογισμό. Ενημερώνουμε, το προσφέρουμε μηνυμάκι. Θα πούμε όχι.
Νομίζω πρέπει να ψηφίσουμε, έτσι. Λοιπόν, 26. Το 26 αφορά αυτό, είναι ένα θέμα σοβαρό. Κανονικά θα πρέπει να είμαστε όλοι εδώ. Θα θεωρείτε ότι δεν είναι σοβαρό, δηλαδή. Λοιπόν, υποχρεωτικά λοιπόν θα πρέπει να ανοίξουμε τραπεζικό λογαριασμό στο Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων. Θα μεταφερθούν τα δανειακά διαθέσιμα εκεί βάσει των προαπαιτούμενων, εντάξει, τα οποία έχουν ψηφιστεί. Μόνο θα σας πω το εξής, η τακτική, τα χρήματα για την τακτική επιδότηση που παίρνει ο Δήμος κάθε μήνα δεν έχει καταβληθεί, βέβαια θα καταβληθεί, αλλά πιστεύω ότι ένας λόγος μιας ψηλοκαθυστέρησης είναι και αυτός. Το αργότερο μέχρι τέλη Νοεμβρίου θα πρέπει να έχουμε λογαριασμό στο Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων. Αλλιώς η τακτική υποδήλωση δεν θα καταβληθεί. Δεν έχουμε εναλλακτική. Το ψάξαμε, το κάναμε, δεν υπάρχει εναλλακτική. Είναι η τρίτη φορά που ακούγεται το θέμα του να μην κοιμήσει την εταιρεία. Δεν κατάθεσαν τα όλα και δεν δώσαμε κανένα λογαριασμό. Νομίζω ότι και ο Δήμος το λέει. Εμείς είχαμε αυτή την τακτική και τώρα την υποστηρίζω ότι δεν πρέπει να τα δώσουμε τα λεφτά σε αυτούς. Ούτε να μπουν στην τράπεζα της Ελλάδας. Να κάνει το κουμάντο το Δήμαρχο, το Δημοτικό Συμβούλιο, όπως κάναμε αυτό σήμερα. Να σας απαντήσω λίγο επ' αυτό. Και εγώ συμφωνώ μαζί σας, και ο Δήμαρχος θα το τοποθετηθεί. Και εγώ συμφωνώ μαζί σας. Αλλά οι υποδεμοί δεν μπορώ να ρισκάρω τη μισθοδοσία των υπαλλήλων, την πληρωμή διαφόρων πιστωτών κτλ. Αυτή τη στιγμή το μαχαίρι είναι στο λαιμό. Μία φορά, δύο φορές προειδοποίηση, προφανώς είναι τελευταία. Κάτι παραπάνω από τον κύριο Δήμαρχο. Το 2017 μας βάλανε το μαχαίρι εδώ και είπαμε όχι. Το 95% των Δήμων, το 2017 είπαμε όχι. Στα ταμιακά διαθέσιμα κτλ. Τώρα βέβαια έντεχνα βάλανε το Ταμείο Παρακαταθήκων και εκεί δεν πάντα διαθέσιμα. Πάει ο λογαριασμός, αλλά λένε ότι σε παρένθεση το λένε ότι δεν το ξέρουμε τι θα γίνει αύριο. Έχουν όμως, τώρα δεν ξέρω αν είναι παιχνίδι αυτό, τον συνδικαλιστικό μας οργάνο. Υπέρ, που ξέρετε και εσείς, το ξέρετε ο κ. Δήμαρχος πολύ καλά, έχει όλο αυτό την αλληλογραφία που την έστειλε στον Υπουργό Θεοδωρικάκο, στο Σκυλακάκη, στο Λιβάνι και το καθεξής. Και του λέει αποσύρτε την επιτέλους. Δεν μπορεί να μας έρθει μια απόφαση που βούτησε το 2015 για τα ταμιακά διαθέσιμα. Δηλαδή είναι εδώ. Τώρα πόσα, 4 Οκτώβριου, για να το πειρίζουν. Λοιπόν, εμείς λέμε ό,τι είπαμε το 17. Είπαμε όχι το 17. Σας παρακαλώ. Πέστε κάποιος, σας παρακαλώ. Να τους πούμε να μην παρασχούν. Αν θέλουμε σε κάποια θέσιμα μας να μην παρέλθουμε, να τα χειριστούμε εμείς, ο κ. Δήμαρχος έκανε μια πολύ μεγάλη ανάλυση ότι έχουμε, ότι δεν έχουμε επιχειρηματολόγηση και είπαμε όλοι ναι. Να τέλειωσω. Άρα λοιπόν, εσείς τι πιστεύετε, ότι δεν θα βάλει χέρι στο Ταμείο Παρακαταθήκων, δεν θα βάλει και εκεί. Δεν θα μεταφέρουμε. Θα το ξέρω πολύ καλά. Μεταφορά γίνεται στην Τράπεζα Ελλάδος. Αλλά εγώ σας λέω ότι σας διάβασα και μία απόφαση τώρα. Σας είπα τι λέει ο. Θέλετε να τα διαβάσω. Τα έχετε όμως υπόψη, τα ξέρετε πολύ καλά. Τι λέει ο κύριος Κυρίζογλου. Γι' αυτό και παρακαλούμε αξιότιμοι κύριοι Υπουργοί να δεχτείτε το ταχύτερο δυνατό σε ακρόαση την αντιπροσωπεία τη ΠΕΠ, ώστε να σχολιάσουμε διαζώσει τα χρόνια επιχειρήματα τη αυτοδιοίκηση για την αποδοχή του απολύτως δικαίου κτήματός μας. Όχι στα ταμιακά διαθέσιμα. Βέβαια, σε μιλάτε για έτοιμα λογαριασμών. Εάν πούμε ναι, εάν υπολογιστούν στο Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων, για τους λόγους που δικαλιστήκατε και εμείς πονάμε τους εργαζόμενους, οποιοδήποτε άλλο έχει υποχρεώσει, πρέπει να πληρωθούν. Θα έλεγα, δεν ξέρω, πρέπει να το δούμε, να μπει ο όρος, εάν δεν μπει ο όρος μέσα στην απόφαση του ανήμακρου λαιμού, όχι στα ταμιακά διαθέσιμα μεταφορά και στο παρακαταθήκο, θα το ψηφίσουμε. Άμα μπει ο όρος, ναι, άνοιγμα λογαριασμό στο Ταμείο Παρακαταθήκων, με την προϋπόθεση ότι
δεν θα μεταφερθούν τα ταμιακά διαθέσιμα, ας μην το λένε, εμείς πρέπει να το γράψουμε, ούτε στο Ταμείο Παρακαταθήκων και Ταμείων. Έτσι το συμφωνούν. Αλλιώς όχι. Κύριε Καστέλη, θεωρώ ότι δεν έχουμε το δικαίωμα επιλογής. Έτσι μαζί, είτε αναλαμβάνουμε την ευθύνη και παίρνουμε το ρίσκο να μείνουμε πίσω σε πληρωμές ή να το βγούμε σε στάση πληρωμών, γιατί δεν θα βγει εκεί. Εντάξει, αυτό όμως κάποιος πρέπει να αναλάβει την ευθύνη. Εγώ προσωπικά δεν είμαι διαθέσιμος στην αρχή της θητείας μου, σαν αντιδήμαρχος οικονομικών, να πάρω ένα τέτοιο ρίσκο για τον εαυτό μου που το έπαιρνα. Τότε ξέρετε ότι μας είπαν ότι θα έχουμε πειθαρχικές ευθύνες. Έτσι μας είπαν. Και είπαμε εμείς να έχουμε. Το κάνουμε να νομοθετήσουν και χωρίς εμάς. Ας τα πράγμα του μόνος που ξέρουν που είναι τα λεπτά χρήματα. Και θέλουν τη συνέντευξή μας. Το γνωρίζαμε αυτό. Άλλωστε γι' αυτό γράψαμε στο θέμα στην πρόσκληση. Άνοιγμα λογαριασμού. Δεν γράφουμε για μεταφορά ταμιακά. Δεν είπα για σας τώρα κύριε Δημαρχέ, είπα άνοιγμα. Επειδή στο Ταμείο με το Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων έχουμε μια συνεργασία, επιτρέψτε μου να την χαρακτηρίσω. Κάθε μήνα μας κρατάει 59.000 τουλάχιστον το Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων ως δόση τροχοχρεωλητική για τα δάνεια που έχουμε. Αλλά επειδή αρκετοί δήμοι έχουν δοσοληψίες μόνιμες, έχουν δηλαδή λογαριασμό ταμιακής διαχείρισης των παρακαταθήκων και δανείων. Έντοκο λογαριασμό. Και δεν είναι στις συστημικές τράπεζες που λέμε. Έχουν δηλαδή πάγια σχέση μόνο με το Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων. Και επειδή το συζητήσαμε και με τον κύριο Αντιδήμαρχο και την Οικονομική Υπηρεσία, η Τράπεζα της Ελλάδος είναι πολύ δυσκίνητη. Το Παρακαταθήκων και Δανείων είναι πολύ πιο ευαίσθητο, χρησιμοποιεί έτσι πολύ καλά την πληροφορική. Δεν έχουμε καμία διάθεση, όχι διάθεση, πρόθεση να κάνουμε μεταφορά ταμιακών διαθεσίμων. Αλλά να ρισκάρουμε, γιατί είναι τόσο εκβιαστικό, να μην πάρουμε τακτική επιχορήγηση επειδή δεν έχουμε ανοιχμένο λογαριασμό, νομίζω ότι θα ήταν υπερβολή μας. Άλλωστε, θα εξακολουθήσουμε να έχουμε και την σχέση που έχουμε είτε με την Αττική, είτε με τα POS, με την Τράπεζα Πυραιός. Αναφερόμαστε λοιπόν μόνο σε άνοιγμα τραπεζικού λογαριασμού και για έναν επιπλέον λόγο. Γιατί έχει προχωρήσει αρκετά η πρότασή μας για αντικατάσταση του ολαυτήρου λογοδοτισμού. Θα τη φέρουμε και στο Δημοτικό Συμβούλιο και φυσικά ένα τέτοιο έργο θα γίνει με χρηματοδότηση πάλι από το Παρακαταθήκων και Δανείων. Μόνο αυτό έχει εξειδικευτεί σε τέτοιου είδους έργο. Άρα η πρότασή μας σε αυτή τη βάση είναι μόνο για άνοιγμα λογαριασμού. Όχι μεταφορά ταμιακών διαθεσίμων και δεν είναι κανένα τρίκ αυτό. Αυτό όμως δεν διακρίνει μιλάει άλλος μόνο. Εδώ όμως το έγγραφο που μας έχετε παρουσιάσει, εδώ στο έγγραφο που μας έχετε δώσει, λέει ότι εντός 60 ημερών από την έναρξη της ισχύουσας απόφασης είναι υποχρεωτική μεταφορά πλεοναζόντων λογαριασμών. Η σύγχυση της Οικονομικής Υπηρεσίας, όχι, δεν είναι αυτό. Προφανώς μεταφέρουν αυτολεξία αυτά που λέει η εγκύκλειος. Άλλο αυτό. Εμείς αποφασίζουμε εδώ, ανεξάρτητα από το τι έγραψε η Οικονομική Υπηρεσία. Γι' αυτό γράφει και έτσι και στον τίτλο του θέματος. Δεν μιλάμε για μεταφορά ταμιακών διαθεσίμων, μιλάμε για άνοιγμα έντοκου λογαριασμού στο Παρακαταθήκων και Δανείων και όχι στην Τράπεζα της Ελλάδος. Χωρίς μεταφορά ταμιακών διαθεσίμων. Δεν πρόκειται να κάνουμε τέλος πάντων ό,τι βάλει το μυαλό του καθενός, γιατί έστω και με αυτόν τον τρόπο, με αυτή την αντίσταση, προσπαθούμε να κρατήσουμε το αυτοδιοίκητο και να μην το καταλήξουμε. Πέρα τούτον, κύριε Δήμαρχε, εγώ λέω μέσα με το λογαριασμό παράταξή μας, ωστόσο θα γραφεί η παράγραφος αυτή και όχι στη μεταφορά των ταμιακών διαθεσίμων στο Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων. Θέλουμε να γραφεί και αυτό στην πρόταση. Δεν πιστεύω ότι διαφωνούμε κάπου. Σας είπα το άγχος μας είναι. Ας πει μετά. Κοιτάξτε, αν το πω.
που λένε ότι δεν θα τα μεταφέρουμε, ας πει και όλο. Νομίζω ότι συμφωνούμε. Στον όρο, να μπει ο όρος στη σύμβαση που θα κάνουμε με το Ταμείο Παραγραφικών και Δανειών. Αυτό συμφωνούμε, δεν διαφωνήσαμε κάτι. Σας είπα, το άγχος μας είναι να ανοίξει ο λογαριασμός. Κρατάσαμε μάλλον δεν κατάλαβες. Όχι, γιατί το μυαλό σου δεν κατάλαβες. Αυτό που είπα, αυτό Κύριε Παπαδοπούλου, παρακαλώ. Παρακαλώ, κύριε Παπαδοπούλου. Τα πράγματα, αυτή η κατάσταση είχε ξεκινήσει από το 2015. Ήρθε ξανά το 2017, έρχεται τώρα το 2019. Τα πράγματα έχουν ζωρίσει πάρα πολύ βέβαια. Πάρα πολύ, γι' αυτό και μπαίνει επιτακτικά ότι αν δεν καταθέσει χρήματα δεν θα σου δώσουν τη χρηματοδότηση. Αυτοί θα θέλουν τα λεφτά, θα έχουν εκεί πέρα μαξιλάρι για τους επενδυτές που περιμένουν, για τους δανειστές, για όλα τα κοράκια περιμένουν. Δηλαδή πιστεύω ότι στο Δήμο, στους Δήμους και στο δικό μας μπαίνει πάρα πολύ εκβιαστικά το δίλημμα αυτό. Σίγουρα το να λένε ότι θα ανοίξουμε μόνο λογαριασμό, αλλά δεν θα καταθέσουμε χρήματα, αν σε βάλει το μαχαίρι στο λαιμό, ο Δήμος αναγκαστικά θα πρέπει να καταθέσει και χρήματα. Το εύχομαι να μην φτάσει εκεί, αλλά λέμε τώρα. Και ακριβώς επειδή είναι η μισθοδοσία των εργαζομένων μέσα, αλλά και χρήματα για να κινηθεί ο Δήμος, αν και διαφωνούμε ριζικά, θα ψηφίσουμε λευκό. Με την ευαισθησία για τους εργαζόμενους και για το να μπορεί ο Δήμος να λειτουργήσει. Άρα λοιπόν ψηφίζουμε λοιπόν εμείς. Να προχωρήσουμε. Ψηφίζουμε λοιπόν. Πάμε στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα αφορά την έγκριση μη πρωτοκόλλου παραλαβής συγκεκριμένης λειτουργίας προμήθειας. Συμφωνούμε. Στο 20 προχωρούμε. Στο 28ο θέμα αφορά την οικονομική ενίσχυση δύο συλλόγων. Πρόκειται για το Γυμναστικό Αθλητικό Σύλλογο Μέρας Αλέξανδρος Γιανντσό και το Πολιτιστικό Σύλλογο Σοκράτη στην Κυρία Βρύση. Θέλετε να ακούσετε συγκεκριμένα ποσά και ζητάει ο καθένας. Τι ποσά προτείνετε να δώσουμε. Τι θα κάνουν αυτοί, τι θα κάνουν αυτοί. Το ποσό τώρα. Ο Μέρας Αλέξανδρος Γιαννιτσών. Θα σας πω, το ποσό του 2.000 ευρώ. Έτσι. Και ο άλλος έχει κάνει μία λίστα με διάφορα έξοδα και ανέρχεται σε 2.500 ευρώ. Για μένα την περίπτωση του Μεγάλου Αλεξάνδρου, η Γεωργία αναφέρεται αποκλειστικά στην ομάδα Χάντμπολ, που είναι η μοναδική ομάδα που έχει ο Δήμος σε πρώτη εθνική κατηγορία. Έχουν στριμωχτεί πάρα πολύ τα πράγματα και δεν υπάρχουν πολλοί εθελοντές. Όσον αφορά την δεύτερη για τον Πολιτιστικό Σύλλογο Σοκράτης, είναι προκειμένου να γίνει αυτός ο αγώνας τον άλλο μήνα του ημιμαραθώνιου. Ψηφίζουμε ομόφωνα. Προχωράμε στο 29 λοιπόν, κύριε Πούτσα. Το είπες προηγουμένως. Στο επόμενο θέμα, στο 30, κύριε Καραφιλιά. Ψηφίζουμε ομόφωνα. Οι σταμένοι της Εκκλησίας Πρασίνου κρίνει απαραίτητο να αποκούν διάφορα μέτρα στον Δήμο Πέδας. Ψηφίζουμε ομόφωνα. Ψηφίζουμε ομόφωνα. Και στο τελευταίο θέμα. Αφορά έξοδα κηδείας κάποιου από τον πολίτη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ψηφίζουμε ομόφωνα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή νύχτα σας.